You light our homes. Keep us warm. You help us explore, innovate, and achieve the unthinkable. You are everywhere. Yet, sometimes out of reach. You move us forward and bring us together. And together, we're on a journey towards the future of energy. So what will it look like? It's hard to say, but we know it will be sustainable and abundant. We're already on our way. With a common purpose, each of us playing our part. At Deloitte, we're connecting every bright mind, every organization, every startup, every innovator. Every citizen, CEO, and regulator. Making this future happen won't be easy, so we're developing practical solutions. And a clear roadmap to help our clients on their way. We'll keep making those connections. Each step well planned, moving forward together. To make our new energy future a reality. Let's connect for a new energy future.
You light our homes. Keep us warm. You help us explore, innovate, and achieve the unthinkable. You are everywhere. Yet, sometimes out of reach. You move us forward and bring us together. And together, we're on a journey towards the future of energy. So what will it look like? It's hard to say, but we know it will be sustainable and abundant. We're already on our way. With a common purpose, each of us playing our part. At Deloitte, we're connecting every bright mind, every organization, every startup, every innovator. Every citizen, CEO, and regulator. Making this future happen won't be easy, so we're developing practical solutions. And a clear roadmap to help our clients on their way. We'll keep making those connections Each step well planned, moving forward together. to make our new energy future a reality. Let's connect for a new energy future.
You light our homes. Keep us warm. Ευχαριστώ. Λοιπόν, καλημέρα σας. Είμαι ο Σπύρος Παπαευθυμή, είμαι ο πρόεδρος της Ελληνικής Εταιρείας για την Ενεργειακή Οικονομία. Είμαι πολύ χαρούμενος που σας καλωσορίζω στο 7ο συνέδριο ηλεκτροκίνησης και το δεύτερο που γίνεται σε αυτό το εκπληκτικό χώρο. Δεν μπορώ να σκεφτώ κάποιον καλύτερο χώρο από το συγκεκριμένο Μουσείο Αυτοκινήτου που θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτό το γεγονός. Είναι το 7ο λοιπόν συνέδριο ηλεκτροκίνησης, το οποίο το συνδιοργανώνει η Ελληνική Εταιρεία για την Ενεργειακή Οικονομία με τον Insider. Είναι 7 χρόνια που παρακολουθούμε την εξέλιξη της ηλεκτροκίνησης στην Ελλάδα, από τότε που είχε ξεκινήσει η συζήτηση για μια νέα αγορά που βλέπαμε να έρχεται στη χώρα μας, έως σήμερα που η ηλεκτροκίνηση πλέον έχει πετύχει μερικά εντυπωσιακά νούμερα, τόσο σε επίπεδο ταξινομήσεων όσο και στις υποδομές. Την περσινή χρονιά είδαμε τη μεγαλύτερη αύξηση ηλεκτρικών οχημάτων και αντίστοιχων υποδομών φόρτισης, δημόσιας φόρτισης, αλλά και σε χώρους όπως είναι τα σούπερ μάρκετ και φυσικά στη ΣΕΑ, στις εθνικές οδούς. Έχουμε κάποια προγράμματα από την ελληνική πολιτεία, όπως είναι το Κινούμε ηλεκτρικά, το οποίο περνάει στη νέα φάση του 2024, το πρόγραμμα Φορτίζω Παντού για την εγκατάσταση φορτισών, η ολοκλήρωση των ΣΦΙΟ και επίσης η ολοκλήρωση του διαγωνισμού για την προμήθεια νέων ηλεκτρικών λεωφορείων σε πόλεις της Ελλάδος. Είναι μερικές από τις εξελίξεις που δείχνουν ότι η ηλεκτροκίνηση στη χώρα μας οριμάζει, μέσα προφανώς από προκλήσεις και εμπόδια τα οποία πρέπει να ξεπεραστούν και τα οποία είναι θέματα που θα συζητήσουμε εκτενώς στο συνέδριό μας. Φέτος για πρώτη φορά δίνουμε ιδιαίτερο βάρος στην επόμενη μέρα των λεγόμενων έξυπνων φορτιστών, των υποδομών έξυπνης φόρτισης, με την ενεργή συμμετοχή στο συνέδριο ενός ευρωπαϊκού έργου, του έργου EV4EU, για την τεχνολογία V2G, η οποία θα αναδείξει το ηλεκτρικό αυτοκίνητο συνεργό στην προώθηση των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, αλλά και στην ενεργειακή αυτονομία. Αυτός είναι και ο λόγος που το συνέδριό μας φέτος θα είναι χωρισμένο στην ουσία σε 2 τμήματα. Ένα τμήμα το οποίο θα είναι στην αγγλική γλώσσα και ένα τμήμα το οποίο θα είναι στα ελληνικά, καθώς θα στοχεύουμε να αναδείξουμε και θέματα που αφορούν πλέον την Ευρωπαϊκή Ένωση και πρακτικές οι οποίες θα έρθουν από την Ευρωπαϊκή Ένωση προς την Ελλάδα. Είναι πρακτικές του μέλλοντος, οι οποίες πλέον στην ηλεκτροκίνηση είναι πάρα πολύ απαραίτητες. Επίσης, για πρώτη φορά αναδεικνύουμε έναν πολύ σημαντικό τομέα, τον τομέα των ελαφριών επαγγελματικών οχημάτων, αλλά και των βαρέων οχημάτων για τη νέα εποχή της ηλεκτροκίνησης και των στόχων που εισάγονται για αυτές τις κατηγορίες σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και σιγά-σιγά θα έρθουν και στην Ελλάδα, που είναι μια χώρα η οποία έχει το γυραιότερο στόλο οχημάτων στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τέτοιες συζητήσεις αποτελούν πλέον πάρα πολύ μεγάλη προτεραιότητα και έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Ιδιαίτερο βάρος θα δώσουμε φέτος και σε καινοτομίες, τεχνολογικές καινοτομίες για τα ηλεκτρικά οχήματα, που θα δούμε και τα επόμενα χρόνια να υλοποιούνται και στην Ευρώπη αλλά και στην Ελλάδα, και σε θέματα που αφορούν και είναι πάρα πολύ σημαντικά στην οδική ασφάλεια, την ασφάλεια από πυρκαγιές, αλλά και στις μεταφορές των ηλεκτροκίνητων οχημάτων από καράβια, από πλοία. Ένα θέμα το οποίο έχει αναδειχθεί πρόσφατα στον διάλογο και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το συνέδριο έχει ως στόχο μια ολιστική προσέγγιση για την ηλεκτροκίνηση και σας καλούμε όλους να το παρακολουθήσετε σε αυτόν τον πολύ ενδιαφέροντα χώρο του Μουσείου Αυτοκινήτου, που μας φιλοξενεί για δεύτερη συνεχόμενη φορά και το χρησιμοποιούμε ως στούντιο, καθώς η εκδήλωση μεταδίδεται και διαδικτυακά. Έχουμε πάρα πολλούς συμμετέχοντες, οι οποίοι βλέπουν και το συνέδριο διαδικτυακά και προφανώς και έχουμε και αρκετούς, όπως βλέπετε, ανθρώπους οι οποίοι είναι εδώ. Θα ήθελα, κλείνοντας, να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας, οι οποίοι μας βοήθησαν να είμαστε πάλι εδώ, τον πλατινένιο μας χορηγό, τη ΔΕΗ, τους χρυσούς χορηγούς, την Deloitte, αλλά και την Neotech Energy, τους ασημένους χορηγούς μας, την Aku Energy και την Noetic, αλλά και τους υποστηρικτές, το ΔΔΕ, το φυσικό αέριο, την Energy, αλλά και τον όμιλο Συγγελίδη. Κλείνοντας, θέλω να καλέσω τον Παναγιώτη Γεωργόπουλο, τον Διευθυντή της Liquid Media, με τους οποίους συνδιοργανώνουμε το συνέδριο, για έναν γρήγορο χαιρετισμό. Παναγιώτη. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα και από την πλευρά μου. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω σε αυτό το συνέδριο που γίνεται για 7η χρονιά.
Εμείς στη Liquid Media, που είμαστε ένας από τους μεγαλύτερους ομίλους media στην Ελλάδα, στηρίξαμε από την πρώτη στιγμή. Όταν το 2018 ήρθε ο κύριος Ανδριωσόπουλος και μας εξέθεσε την ιδέα, πριν ακόμα έχουμε κατανοήσει την ηλεκτροκίνηση, πώς θα εξελιχθεί, και είπαμε ότι εδώ πρέπει να το στηρίξουμε και το στηρίζουμε κάθε χρόνο και είμαστε χαρούμενοι γι' αυτό. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω και τη ΧΑΕ που μας δίνει τη δυνατότητα για μία ακόμη χρονιά να είμαστε μαζί. Η ηλεκτροκίνηση στη Liquid πιστεύουμε πως θα βοηθήσει στο να έχουμε μια καλύτερη ποιότητα ζωής στα αστικά μας κέντρα, να πρασινίσει σε εισαγωγικά λίγο τη ζωή μας, με λιγότερα καυσαέρια, λιγότερο θόρυβο. Και γι' αυτό το Insider, που είναι το μεγαλύτερο οικονομικό site, στηρίζει έμπρακτα όλη αυτή την ενέργεια, όχι μόνο συνδιοργανώνοντας το συνέδριο για 7η χρονιά, αλλά και κάνοντας ρεπορτάζ να βοηθήσει και να αναδείξει τις αξίες και την δυνατότητα που έχει η ηλεκτροκίνηση να μας καλυτερεύσει τη ζωή. Σε αυτό το συνέδριο, πιστεύω, θα ακουστούν απόψεις που θα μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε ακόμα περισσότερο τη χρησιμότητα της ηλεκτροκίνησης. Εγώ ήδη είχα πιστεί από τα πρώτα συνέδρια και είμαι χρήστης ηλεκτρικού αυτοκινήτου και βλέπω τα ωφέλη. Θα ανταλλάξουμε απόψεις οι οποίες θα μας δείξουν το δρόμο για ένα καλύτερο αύριο. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και εγώ από την πλευρά μου και να ευχαριστήσω και τη ΧΑΕ, και νομίζω ότι θα ακούσουμε πολύ ωραία πράγματα, όπως και στα προηγούμενα συνέδρια βγήκαν ιδέες και συζητήθηκαν για να προχωρήσουμε ακόμα πιο μπροστά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γεωργόπουλε, και για τη συνεργασία, αλλά η οποία πλέον κρατάει αρκετά χρόνια και είναι εγκαθιστημένη, θα έλεγα. Θα ήθελα να καλέσω την κυρία Χριστίνα Αλεξοπούλου. Είναι εκπρόσωπο της Πολιτείας, είναι υφυπουργός Μεταφορών από το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών. Νομίζω ότι είναι πιο κατάλληλη για να ξεκινήσει αυτό το συνέδριο, να μας δώσει τη λογική της Πολιτείας, η οποία έχει αναλάβει πλέον την ηλεκτροκίνηση στο Υπουργείο σας, έτσι, ήταν στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας, έχει έτσι εσάς, και νομίζω ότι κινείστε με πολύ καλούς ρυθμούς για την επέκταση, έτσι, αυτού που λέμε ηλεκτροκίνηση και του οικοσυστήματος της ηλεκτροκίνησης στην Ελλάδα. Κύριε Αλεξοπούλου, παρακαλώ. Καλημέρα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση να βρίσκομαι σήμερα εδώ, σε αυτό το 7ο συνέδριο ηλεκτροκίνησης, και να συγχαρώ μέσα από την καρδιά μου τους διοργανωτές για την πρωτοβουλία τους αυτή, από την οποία προάγεται ο δημόσιος διάλογος για ένα θέμα που πράγματι τα επόμενα χρόνια θα βελτιώσει την καθημερινότητά μας, θα βελτιώσει τη ζωή μας. Εύστοχη, αλλά και ιδιαιτέρως συμβολική. Δεν σας κρύβω ότι έχω ενθουσιαστεί, δεν είχα ξαναβρεθεί, η επιλογή αυτού εδώ του χώρου, το Ελληνικό Μουσείο Αυτοκινήτου, που αναδεικνύει το πνεύμα του αείμνηστου Θεόδωρου Χαραγκιόνη, που το ίδρυσε το 2011 και αποτελεί σήμερα ένα φάρο γνώσης, ιδιαίτερα για τις νεότερες γενιές. Θα ξεκινήσω την ομιλία μου αναδεικνύοντας την αναντιστοιχία λόγων και έργων, οι οποίοι, οι περισσότεροι εξ ημών, φτάσαμε εδώ με το δικό μας αυτοκίνητο, που μάλλον έχει θερμικό κινητήρα. Αυτό πρέπει οπωσδήποτε να αλλάξει, να το αλλάξουμε όλοι μας τα επόμενα χρόνια. Εκεί στοχεύουν οι πολιτικές μας. Θεωρώ ότι περισσότεροι εδώ σήμερα είμαστε πεπισμένοι ότι η χρήση του ηλεκτρικού οχήματος, ειδικά μέσα στις πόλεις μας, ειδικά σε μια μεγαλούπολη όπως είναι η Αθήνα, επιβαρημένη από το κυκλοφοριακό, δύναται να επιφέρει σημαντική βελτίωση στην ποιότητα ζωής όλων ημών. Οι λόγοι είναι πολύ απλοί. Το ηλεκτρικό όχημα είναι 3 έως 4 φορές πιο αποδοτικό από το αντίστοιχο θερμικό, δεν ρυπαίνει εκεί που κινείται και δεν κάνει θόρυβο. Πέραν αυτών, η ηλεκτροκίνηση μέσω της μικροκινητικότητας προσφέρει επίσης λύσεις που μας φέρνουν πιο κοντά σε ένα πιο ανθρώπινο περιβάλλον μέσα στο κέντρο ειδικά της πόλης μας. Ένα μέλλον που οφείλουμε να αναπτύξουμε σωστά, επωφελίας ποιον άλλον, κυρίως των παιδιών μας.
Ως κυβέρνηση θέτουμε προτεραιότητα στην ανάπτυξη της βιώσιμης αστικής κινητικότητας. Υλοποιούμε πολιτικές για την ηλεκτροκίνηση, τις σύγχρονες μορφές κινητικότητας, αλλά και για την προσβασιμότητα στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Σε αυτό το πλαίσιο, 250 νέα ηλεκτρικά λεωφορεία, 140 για την Αθήνα και 110 για τη Θεσσαλονίκη, ευελπιστούμε, είμαστε σίγουροι, το παλεύουμε, είναι μια δύσκολη άσκηση, το κάνουμε και θα βρίσκονται στους δρόμους μέσα στο 2024 μέχρι τον Απρίλιο. Τις επόμενες μέρες αναμένουμε το πρότυπο λεωφορείο που θα κάνει μια σειρά δοκιμών και προεργασίας για την παραλαβή των υπόλοιπων 249. Σύμφωνα με το χρονοδιάγραμμα άφιξης, αντιλαμβάνεστε ότι έχουμε μια δυσκολία με τον πόλεμο στην Ιεμένη. Ευελπιστούμε όμως ότι αυτό δεν θα έχει μεγάλη καθυστέρηση. Ενδεχομένως η καθυστέρηση αυτή φαίνεται να είναι της τάξεως ήδη των 20 ημερών περίπου ή ένας μήνας, αλλά θέλουμε να πιστεύουμε ότι μέχρι τα μέσα Μαΐου θα κυκλοφορούν στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη τα 250 νέα ηλεκτρικά λεωφορεία. Ο ΔΔΕ κάνει ήδη τις εργασίες, βρίσκονται σε καλό δρόμο, η επαύξηση ισχύως έχει γίνει και τα αμαξοστάσια, πολύ σύντομα και αυτά, θα είναι εξοπλισμένα με τους φορτιστές που χρειάζονται, γιατί τα ηλεκτρικά λεωφορεία, γνωρίζετε καλά, δεν είναι με το κλειδί στη μίζα και ξεκινούν, θέλουν φόρτιση και είναι μια δύσκολη διαδικασία, τόσο η εγκατάσταση των υποδομών αυτών, αλλά όσο και η λειτουργία τους. Πέρα από τα ηλεκτρικά λεωφορεία, ως κυβέρνηση επιδοτούμε σταθερά την ανάπτυξη της ηλεκτροκίνησης στη χώρα μας μέσω ακόμα 4 προγραμμάτων. Πρόσφατα τροποποιήσαμε το πρόγραμμα Κινούμε Ηλεκτρικά 2. Χαίρομαι που το είπατε κι εσείς και χαίρομαι που το βλέπει η κοινωνία, διότι με αυτή μας την απόφαση να απομακρύνουμε αιτήσεις που παρέμεναν ανενεργές, εφαρμόζοντας 45ημερη προθεσμία πλέον για υποβολή παραγγελίας ηλεκτρικού οχήματος, απελευθερώθηκαν 6,4 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά ήρθαν να προσθεθούν σε επιπλέον 6,5 εκατομμύρια που είχαν αποδεσμευτεί ή μεταφερθεί στο προηγούμενο διάστημα. Με αυτόν τον τρόπο δίνουμε τη δυνατότητα σε πολίτες που πραγματικά του επιθυμούν να επιδοτηθούν για την αγορά νέου ηλεκτρικού οχήματος, είτε πρόκειται για αυτοκίνητο, ποδήλατο, μηχανάκι, για ό,τι αυτοί επιθυμούν. Η πλατφόρμα παραμένει ανοιχτή για όσους θέλουν να κάνουν την αίτησή τους, προκειμένου να υπαχθούν στο πρόγραμμα Κινούμε Ηλεκτρικά 2, καθώς ανατροφοδοτείται με την αποδέσμευση αυτή που σας είπα, αλλάζοντας την ΚΙΑ, και αποδεσμεύονται κεφάλαια που προέρχονται από την αυστηρή αυτή εφαρμογή των προθεσμιών, όπως οι 8 μήνες, που οι 12 έγιναν 8 μήνες πλέον, για να ολοκληρώσει κανείς την αγορά του ηλεκτρικού του οχήματος. Οφείλω να τονίσω ότι συνολικά στο Κινούμε Ηλεκτρικά 2 έχουμε 65 εκατομμύρια ευρώ για επιδοτήσεις. Λόγω της πολύ μεγάλης ζήτησης παρατείναμε αυτό το πρόγραμμα μέχρι 30 Απριλίου του 2024. Το 2023 ταξινομήθηκαν 6.382 αμιγώς ηλεκτρικά αυτοκίνητα στη χώρα μας, ενώ το 2022 είχαν ταξινομηθεί 2.827. Είχαμε δηλαδή μία αύξηση του 130%. Ανάλογη αύξηση αναμένεται και φέτος. Μέχρι σήμερα, στο πρόγραμμα Κινούμε Ηλεκτρικά 2 έχουν υποβληθεί 20.577 αιτήσεις, εκ των οποίων οι 19.571 εγκρίθηκε η επιδότησή τους. Τους 2 προηγούμενους μήνες επιχορηγήθηκαν 3.239 συμπολίτες μας, με συνολικό ποσό 8,5 εκατομμύρια ευρώ. Εδώ θέλω να πω ότι στόχος μας, παρότι έχουμε προθεσμία μέχρι το τέλος του 2025 να πληρωθούν στο σύνολό τους τα 65 εκατομμύρια ευρώ, περίπου τα 45, χοντρά λέω τα νούμερα, από το Κινούμε Ηλεκτρικά 2, στόχος μας είναι να καταφέρουμε να πληρωθούν πάνω από 40 εκατομμύρια ευρώ μέσα στο 2024. Αντίστοιχα, στο πρόγραμμα Πράσινα Ταξί δόθηκε μια παράταση της προθεσμίας υποβολής αιτήσεων μέχρι 31 Δεκάτου του 2024, ενώ έχει ολοκληρωθεί η πρώτη καταβολή επιδότησης σε ένα ταξί, το οποίο βρίσκεται στην Πτολεμαΐδα. Την ίδια στιγμή σχεδιάζουμε ένα πρόγραμμα για την εγκατάσταση πρώτων φορτιστών στις πιάτσες των ταξί,
η οποία είναι απαραίτητη για την ενίσχυση του ενδιαφέροντος των ιδιοκτητών ταξί για το πρόγραμμα. Αυτό είναι ένα μεγάλο στοίχημα, γιατί αντιλαμβάνεστε ότι μόνο και μόνο με το δεδομένο ότι 35% της κίνησης του κυκλοφοριακού στην Αθήνα είναι τα ταξί, πρέπει όλοι μαζί, ο καθένας από το δικό του θεσμικό μετερίζει, να πείσουμε τους επαγγελματίες του χώρου των ταξί να επιλέξουν τα ηλεκτρικά οχήματα και εμείς ως πολιτεία θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό να πάει καλά και αυτό το πρόγραμμα με τα κίνητρα που αναμένουν να τους δοθούν ώστε να επιλέξουν τη χρήση ηλεκτρικών οχημάτων ταξί. Ετήσια παράταση δόθηκε και στο πρόγραμμα Αστυπάλαια, όπου επίσης αυξήσαμε την επιδότηση απόσυρσης για τα ελαφρά επαγγελματικά οχήματα από 3.000 ευρώ σε 10.000 ευρώ. Τέλος, στο Φορτίζω Παντού, η υποβολή αιτήσεων παρατείνεται έως την 31η Μαΐου και σύντομα ολοκληρώνουμε τις απαραίτητες τροποποιήσεις, ώστε να μειώσουμε και εκεί τη γραφειοκρατία, να απλοποιήσουμε τις διαδικασίες και να δώσουμε σε όλη την αγορά τη δυνατότητα να επωφεληθεί από τις σημαντικές επιδοτήσεις που προβλέπει αυτό το πρόγραμμα. Αυτό το πρόγραμμα είναι από το Ταμείο Ανάκαμψης, είναι 80 εκατομμύρια ευρώ, 30 εκατομμύρια αφορούν σε δήμους, σε ΟΤΑ, το άλλο 50% σε ιδιώτες. Είναι ένα μεγάλο στοίχημα για εμάς να επιτύχουμε, να έχουμε τους 4,5 περίπου επιπλέον χιλιάδες φορτιστές σε ολόκληρη τη χώρα. Επέκταση του δικτύου των φορτιστών είναι βασική παράμετρος και βασική προτεραιότητα για την ενίσχυση αυτού του προγράμματος, για την ενίσχυση της ηλεκτροκίνησης. Μεγάλη προτεραιότητα, ύψιστη προτεραιότητα για την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών. Απαραίτητο στοιχείο για να φτάσουμε σε μια νέα πραγματικότητα όσον αφορά στη βιώσιμη αστική κινητικότητα στην Αθήνα είναι ο ψηφιακός μετασχηματισμός, τον οποίο υλοποιούμε ως οριζόντια δέσμη μεταρρυθμίσεων με 3 βασικούς στόχους. Την ευχρηστία των παρεχόμενων υπηρεσιών, την απλούστευση των διαδικασιών και τη διαφάνεια των συναλλαγών. Πρόσφατα ανακοινώθηκε η ψηφιοποίηση μιας σειράς εγγράφων που ολοκληρώνουν το ψηφιακό πορτοφόλι των οδηγών. Πλέον, τα έγγραφα θα βρίσκονται στο κινητό μας. Πέρα από το δίπλωμα οδήγησης, ο πολίτης μπορεί να βλέπει και να ελέγχει για κάθε όχημά του τα στοιχεία της άδειας κυκλοφορίας, αν έχει πληρώσει τέλη κυκλοφορίας, αν το όχημά του είναι σε κίνηση ή ακινησία, το αποτέλεσμα του τελευταίου τεχνικού ελέγχου κταίο και την ημερομηνία, σημαντικό, του επόμενου ελέγχου και βέβαια τα στοιχεία ασφάλισης του οχήματός του. Παράλληλα, μέσω του gov.gr wallet, ο πολίτης θα λαμβάνει ειδοποίηση στο κινητό του 2 εβδομάδες πριν τον επόμενο τεχνικό έλεγχο. Θα ήθελα εδώ να αναφερθώ λιγάκι και στο Tap and Pay, στην υπηρεσία Tap and Pay, η οποία θα ξεκινήσει το Μάρτιο από τις εξπρές λεωφοριακές γραμμές για το αεροδρόμιο. Με τη νέα αυτή υπηρεσία, ο επιβάτης θα μπορεί να επιβιβάζεται στα μέσα μαζικής μεταφοράς της Αθήνας, χωρίς να χρειάζεται να αγοράσει εισιτήριο, απλά με τη χρεωστική ή πιστωτική του κάρτα ή βέβαια με το κινητό του τηλέφωνο, αν την έχει περάσει μέσα σε αυτό. Η υπηρεσία αυτή είναι πολύ σημαντική. Η σύμβαση για την υλοποίηση της οποίας υπεγράφει από τον ΟΑΣΑ τον προηγούμενο μήνα, θα είναι διαθέσιμη στο σύνολο της πρωτεύουσας πριν το τέλος του 2024. Είναι μια επί της ουσίας εικόνα που τι δείχνει. Δείχνει την πρόθεσή μας να απλοποιήσουμε τις υπηρεσίες και να αναβαθμίσουμε τις υπηρεσίες στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Το μέλλον των αστικών μετακινήσεων, όπως το οραματιζόμαστε, περιλαμβάνει ηλεκτροκίνηση στο κέντρο της Αθήνας, με έμφαση και στη μικροκινητικότητα, αποθάρρυνση της χρήσης θερμικών κινητήρων, κοινόχρηστα οχήματα και εκτεταμένη χρήση των μέσων μαζικής μεταφοράς. Τελικός στόχος είναι η μείωση του κυκλοφοριακού και κατ' επέκταση των ρήπων και του θορύβου μέσα από την ελαχιστοποίηση του ενεργειακού αποτυπώματος των μεταφορών, η οποία θα επιτευχθεί με σταθερή πρόοδο σε 3 συγκεκριμένα επίπεδα.
χρήση πιο αποδοτικών εξηλεκτρισμένων οχημάτων, αύξηση της παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας από ΑΠΕ, αλλαγή φιλοσοφίας τρόπου ζωής όλων μας. Για να αλλάξει η συνήθεια ετών της βολής του ΙΟΤΑΧΗ, θα πρέπει οπωσδήποτε να βελτιωθεί η υπηρεσία που προσφέρουν τα μέσα μαζικής μεταφοράς, να μειωθεί το όριο ταχύτητας εντός του αστικού ιστού και να μην έχουμε αυτά που βλέπουμε καθημερινά ανάμεσά μας να χάνονται νέοι συμπολίτες μας άδικα στην άσφαλτο. Για να προαχθεί η μικροκινητικότητα και να δοθεί προτεραιότητα σε πεζούς, δικυκλιστές έναντι των αυτοκινήτων. Να σας πω εδώ ότι προχωράμε και τους διαγωνισμούς των επιπλέον λεωφορείων αντιρρυπατικής τεχνολογίας, που στο σύνολό τους θα είναι 1.300, μόλις πέρασε και από ελεγκτικό συνέδριο, άρα δρομολογείται πολύ σύντομα και η προμήθεια 100 νέων λεωφορείων CNG 18 μέτρων. Είναι το αμέσως επόμενο τμήμα που έρχεται μετά τα 250 ηλεκτρικά λεωφορεία. Αν αναβαθμίσουμε και θα αναβαθμίσουμε το στόλο, θα εξυγχρονίσουμε το στόλο των μέσων μαζικής μεταφοράς, τα λεωφορεία, είμαι βέβαιη ότι οι πολίτες θα τα επιλέξουν ως έξυπνα, ασφαλή, πράσινα και έτσι θα βελτιωθεί η καθημερινότητα όλων μας. Είναι προτεραιότητα της κυβέρνησης του Κυριάκου Μητσοτάκη. Σας ευχαριστώ. Εγώ αυτό που θα πω ως άνθρωπος ο οποίος έχει επιδοτηθεί από το κινούμε ηλεκτρικά, αυτά που είπε η Υπουργός ισχύουν. Γιατί πολλές φορές έχουμε ερωτήματα αν οι πολιτικοί μας λένε αλήθεια. Πραγματικά στο κινούμε ηλεκτρικά είναι ένα πρόγραμμα το οποίο τρέχει, έχει κάποιες καθυστερήσεις οι οποίες είναι φυσιολογικές, αλλά όλοι είναι πάρα πολλοί συμπολίτες μας οι οποίοι έχουν επιδοτηθεί και να πω επίσης το ποσοστό της επιδότησης είναι ίσως το μεγαλύτερο στην Ευρώπη που έχουμε τα τελευταία τουλάχιστον 2 με 3 χρόνια. Είναι εξαιρετικά σημαντικό και για πολλούς που λένε ότι είναι ακριβά τα ηλεκτρικά, δεν ισχύει. Η επιδότηση είναι ακριβώς αυτή η διαφορά ανάμεσα στο συμβατικό και στο ηλεκτρικό. Άρα όσοι προλάβουν, όσοι πιστοί προσέλθουν. Έτσι. Λοιπόν, ο Χάρης Οδούκας είναι ο νέος Δήμαρχος Αθηναίων. Τον καλώ να μας πει ποια είναι η πολιτική του. Ξέρω ότι είναι πάρα πολύ φαν των πράσινων πόλεων, των πόλεων οι οποίες υποστηρίζουν τους πολίτες. Και πραγματικά του χρόνου θα είστε πάλι εδώ για να μας πείτε ποια είναι τα βήματα, τουλάχιστον το θέμα της ηλεκτροκίνησης και πώς βλέπετε έτσι, αυτό το κίνημα έτσι, στα πλαίσια του Δήμου Αθηναίων. Χάρη. Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας και ευχαριστούμε πάρα πολύ τους διοργανωτές για την πρόσκληση. Βεβαίως, με αρκετούς από εσάς έχουμε συνεργαστεί και στο παρελθόν αρκετές φορές με την ιδιότητά μου σαν καθηγητής στα θέματα ενεργειακής πολιτικής, ενεργειακής οικονομίας και είχα συμμετάσχει και πέρσι στο πολύ ωραίο συνέδριο και σε αυτόν τον εξαιρετικό χώρο. Και είναι βεβαίως φέτος η πρώτη φορά που συμμετέχω με την ιδιότητά μου σαν Δήμαρχος Αθηναίων και έχω μεγάλη χαρά που μπορώ να πω 2 πρώτα λόγια για τον τρόπο που ξεκινήσαμε και που θα προγραμματίσουμε τις δράσεις μας, γιατί για εμάς το θέμα της βιώσιμης κινητικότητας είναι απόλυτα συνυφασμένο, όχι με την ποιότητα ζωής, αλλά με τη ζωή της πόλης και βεβαίως με την ποιότητα του αέρα στην Αθήνα, ειδικά που είναι πάρα πολύ δύσκολα τα πράγματα. Σκεφτείτε ότι το 2021 το διεθνές περιοδικό The Lancet Planetary Health εκτίμησε ότι περίπου 3.500 θάνατοι στην πόλη μας θα μπορούσαν να είχαν αποφευθεί εάν συμμορφωνόμασταν με τις οδηγίες του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας και τα μικρογραμμάρια σωματιδίων από 14 ήταν 5, κάτι το οποίο θέτει και ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Καταλαβαίνει λοιπόν κανείς πόσο κρίσιμη είναι η βιώσιμη κινητικότητα και η αλλαγή στη συμπεριφορά αλλά και στην τεχνολογία. Και βεβαίως να πω ότι και το Φεβρουάριο του 2023 το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο επικύρωσε την καταδίκη της χώρας μας για την κακή ποιότητα του αέρα, του ατμοσφαιρικού αέρα και για τα ελλειπή μέτρα περιορισμού της ρύπανσης. Στην Αθήνα, βεβαίως, πολύ μεγάλο μέρος του δημόσιου χώρου χρησιμοποιείται από αυτοκίνητα. Και αυτά είναι στη συντριπτική τους πλειοψηφία ακόμα και σήμερα συμβατικά, λίγα είναι υβριδικά και ελάχιστα είναι ηλεκτρικά. Και δεν ξέρω πραγματικά αν κυκλοφορεί και κάποιο με υδρογόνο στην Αθήνα. Νομίζω από τις μελέτες που έχω κάνει κανένα. Η Μητροπολιτική Περιοχή γενικά της πρωτεύουσας παρουσιάζει το μεγαλύτερο δίκτυο επιβατικών οχημάτων ανακάτοικο σε σύγκριση με άλλες ευρωπαϊκές πόλεις και είναι στις πρώτες 28 θέσεις παγκοσμίως
μεταξύ των πόλων με τη μεγαλύτερη κυκλοφοριακή συμφόρηση. Δεν χρειαζόταν βέβαια και ο δείκτης αυτός, το ζούμε καθημερινά όλοι μας στις μετακινήσεις μας. Και βεβαίως στόχος είναι, το λέμε, αλλά πρέπει να φύγουμε από τη θεωρία και να πάμε στην πράξη, να είναι μια πόλη ανθρωποκεντρική και όχι αυτοκίνητο-κεντρική. Στοχεύουμε λοιπόν να περιορίσουμε το αυτοκίνητο και να δούμε όλες τις διαθέσιμες διεθνείς πρακτικές για να το καταφέρουμε αυτό. Και εδώ επιτρέψτε μου να πω 2-3 παραδείγματα που μου έχουν κάνει εντύπωση και εξετάζουμε πώς θα τα περάσουμε και στην Αθήνα. Πρώτο, η ισπανική πόλη Ποντεβέδρα, η οποία πριν αρκετά χρόνια αποφάσισαν ότι βγαίνει το αμάξι. Το 70% των μετακινήσεων στην πόλη, στο κέντρο της, γίνεται με τα πόδια. Το κατάφεραν εδώ και 20 χρόνια και την παίρνουν αυτή την πόλη, γιατί έχουμε δεδομένα πια που δείχνουν ότι η ατμοσφαιρική ρύπανση από αυτή την επιλογή μειώθηκε κατά 70%. Έχουν μηδενιστεί οι θάνατοι από τροχαία και 12.000 άνθρωποι έχουν μετακομίσει στο κέντρο της. Και μάλιστα ο δήμαρχος, ο οποίος εκλέγεται συνέχεια εκεί, λέει ότι τα αυτοκίνητα δεν έχουν μεγαλύτερα δικαιώματα στο δημόσιο χώρο από οποιοδήποτε άλλον. Μία άλλη πιο γνωστή πόλη, πανέμορφη, με μου αρέσει πολύ, η Βαρκελόνη, χρησιμοποιεί τώρα που μιλάμε το Ταμείο Ανάκαμψης για να δημιουργήσει ζώνες καθαρού αέρα. Και πώς το κάνει αυτό? Χρηματοδοτεί την απόσυρση ρηπογόνων οχημάτων και ενισχύει τη χρήση μέσω μαζικής μεταφοράς. Άκουσα και την Υπουργό και χαίρομαι πάρα πολύ, γιατί κατάλαβα ότι μέχρι τον Απρίλιο θα έχουμε 140 εξαιρετικό νέα λεωφορεία στην Αθήνα και αυτό πραγματικά θα μας λύσει τα χέρια και θα μας βοηθήσει να προχωρήσουμε σε αντίστοιχες δράσεις. Στο Παρίσι, η Νταλγκό βέβαια στο Παρίσι έχει τώρα και τους Ολυμπιακούς, αλλά είναι σε ένα τρομακτικό μετασχηματισμό εν ώψη και των Ολυμπιακών με το πρόγραμμα Paris Respire. Το Παρίσι αναπνέει και απαγορεύει την κυκλοφορία οχημάτων σε ολόκληρες περιοχές, τις Κυριακές και τις Αργίες. Μια αρκετά στριφνή δράση, η οποία όμως τελικά έχει περπατήσει πάρα πολύ καλά. Όποιος έχει πάει πριν και μετά την πανδημία μπορεί να το καταλάβει. Το Λονδίνο έχει χρηματοδοτήσει πρόγραμμα απόσυρσης αξίας κοντά στα 200 εκατομμύρια ευρώ με οικονομικά κίνητρα για όσα αυτοκίνητα δεν πληρούν τις προδιαγραφές και κυρίως στοχεύει σε ευάλωτους πολίτες. Και έχει και μια άλλη εφαρμογή που έχουμε ξεκινήσει και εμείς στη ΔΑΕΜ να την αναπτύσσουμε, το 3+1, carpooling δηλαδή, με βάση το οποίο όποιος χρησιμοποιεί αμάξι και παίρνει μαζί του και κάποιους άλλους που δεν θα χρησιμοποιήσουν αμάξι, έχει τη δυνατότητα να έχει δωρεάν στάθμευση σε κάποια από τα πάρκινγκ τα δημοτικά και αυτό θέλουμε να κάνουμε και εμείς. Βεβαίως, υπάρχουν και άλλες δυνατότητες για τους επαγγελματίες σε διάφορες πόλεις στη Σκωτία, όπου υπάρχει πολύ μεγάλη εξέλιξη στα ηλεκτρικά οχήματα, στην ιδιωτική μίσθωση, στα ταξί και αυτό δείχνει τελικά ότι υπάρχουν λύσεις και ότι μπορούμε όλες αυτές να τις εφαρμόσουμε αν υπάρξει η πολιτική βούληση και εμείς την έχουμε μάλιστα. Πρόσφατα κάναμε και συναντήσεις με τη Γενική Διεύθυνση Περιφερειών, την DG Regio και με τη Γενική Διεύθυνση Ενέργειας και πραγματικά διαπιστώσαμε και εμείς ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και συνολικότερα η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει να προχωρήσει με μεγαλύτερη γενναιότητα και αποφασιστικότητα σε δράσεις για την απόσυρση των παλιών οχημάτων, αλλά και για να καταφέρουμε να διώξουμε τα αμάξια από την πόλη και όσα μένουν να είναι ηλεκτροκίνητα και βεβαίως να ενισχύσουμε πάρα πολύ και τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Εδώ να πούμε και δύο λόγια για το κομμάτι της τεχνολογίας, ότι έχει εξελιχθεί πάρα πολύ και η μετάβαση στα ηλεκτρικά οχήματα και στα αμιγώς ηλεκτρικά, όχι πια στα υβριδικά, είναι εφικτή, αλλά υπάρχουν κάποιες προϋποθέσεις. Πρώτη, οι υποδομές φόρτισης ηλεκτρικών οχημάτων και αυτή είναι μια πάρα πολύ κρίσιμη στην ιστόσα. Πρέπει να δημιουργήσουμε και η Αθήνα πρέπει να δημιουργήσει πολλές υποδομές φόρτισης, σημαντική κλίμακα και πρέπει να ενθαρρύνουμε τις επενδύσεις σε αυτή τη λογική. Νομίζω ότι θα πρέπει το επόμενο διάστημα να συζητήσουμε και θα το κάνουμε και με το Υπουργείο, να προχωρήσει και ο διαγωνισμός ΦΥΟ, να δούμε και οι ιδιώτες πώς θα μπουν για να μπορέσουμε να αυξήσουμε τους σταθμούς. Και βεβαίως εδώ να πω ότι ο ιδιωτικός χώρος στάθμευσης στην Αθήνα είναι σπάνιος. Και επομένως απαιτούνται περισσότεροι δημόσιες φορτιστές, αλλά ταυτόχρονα να προγραμματιστεί σωστά ο αριθμός φορτιστών, όχι στοχεύοντας σε ένα συγκεκριμένο αριθμό στόχο, αλλά στοχεύοντας σε μια αναλογία στόχο ηλεκτρικών οχημάτων αναφορτιστή. Διαφορετικά μπορεί να δημιουργηθεί πρόβλημα. Επιπλέον, είναι σημαντικό να δώσουμε βαρύτητα σε εκείνα τα ηλεκτρικά οχήματα, τα οποία ο ίδιος ο Δήμος και το κράτος μπορεί να ελέγχει, και αυτό σημαίνει ηλεκτροδότηση λεωφορείων, δημοτικό στόλο οχημάτων και να δούμε και ποιες υποδομές φόρτισης είναι απαραίτητες για αυτά τα οχήματα.
Έχοντας στο μυαλό μας και τη δεύτερη προϋπόθεση, που και αυτή νομίζω είναι σημαντική, ότι η Αθήνα είναι πια ένας κορυφαίος τουριστικός προορισμός και πρέπει να αξιοποιήσουμε την ηλεκτροκίνηση για να ενισχύσουμε ακόμα περισσότερο το τουριστικό προϊόν, καθώς οι υποδομές φόρτισης ευθυγραμμίζονται απόλυτα με μια βιώσιμη εικόνα τουριστικών προορισμών, ελκυστική για ταξιδιώτες που έχουν οικολογική συνείδηση, και είναι κάτι το οποίο το μελετάω τις τελευταίες μέρες πολύ και βλέπω καλά παραδείγματα ακόμα και από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού, το Rhode Island, όπου ολόκληρη παραγωγή και πάροχοι τουριστικών προϊόντων ασχολούνται με την περιοχή εκεί και αγκαλιάζουν τον τουρισμό ηλεκτρικών οχημάτων, δίνοντας έμφαση σε υποδομές φόρτισης και σε δημοφιλείς προορισμούς. Σε αυτή τη φάση, λοιπόν, για την ανάπτυξη της ηλεκτροκίνησης στην Αθήνα, χρειαζόμαστε κίνητρα, όπως τα πλεονεκτήματα φόρου ταξινόμηση, ηλεκτρικά οχήματα, οι απαλλαγές από το φόρο ιδιοκτησίας και τα ωφέλη φόρου εταιριών και φυσικά κίνητρα για τις υποδομές φόρτισης. Αυτά νομίζω θα μπορέσουν να δημιουργήσουν μια συνολικότερη πολιτική που μαζί με την επένδυση στις δημόσιες συγκοινωνίες θα αλλάξει, νομίζω, την κινητικότητα στην πόλη και θα την κάνει περισσότερο βιώσιμη, και αυτός είναι ένας στόχος ζωής και υπαρξιακός, θα έλεγα, για τους κατοίκους, όσους είμαστε στο κέντρο και προσπαθούμε να μετακινηθούμε. Και εμείς, βεβαίως, στο Δήμο της Αθήνας είμαστε αποφασισμένοι να πράξουμε το καθήκον μας στο μέτρο που μας αναλογεί και να προωθήσουμε τη βιώσιμη κινητικότητα και να προωθήσουμε και την ηλεκτροκίνηση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Είναι εξαιρετικό το γεγονός ότι υπάρχει πολιτική βούληση, το είδαμε και από την Υφυπουργό αλλά και από τον κύριο Δούκα. Να προσθέσω το θέμα των επαγγελματικών οχημάτων, τα οποία κινούνται συνεχώς μέσα στις πόλεις, πέρα από τους κατοίκους. Υπάρχουν τα ταξί, υπάρχουν τα οχήματα τροφοδοσιών, τα οποία είναι και αυτά ένα πολύ μεγάλο ζήτημα και πρέπει να το δούμε. Και θα μου επιτρέψετε να περάσουμε στη δεύτερη ενότητα του συνεδρίου, η οποία είναι η ενότητα στην οποία θα μιλήσουμε λίγο στα αγγλικά, καθώς έχουμε και παριστάμενους αλλά και ανθρώπους που μας βλέπουν από τα κανάλια μας. Οπότε θα μου επιτρέψετε να περάσουμε στο επόμενο πάνελ, το πάνελ που αφορά το μέλλον του τομέα της μεταφορών στην Ευρώπη. Και θα αρχίσω να μιλάω στα αγγλικά. So the next panel will be for the future of the transportation sector in Europe. Ακούγομαι? Ωραία. So we have with us Mr. Baptiste Legai. He's the deputy head of the unit in charge of mobility and road transport in DG Klima in the European Commission. And Mr. Legai, thank you for being with us to discuss about the future of transportation sector in Europe. Thank you for being with us. Yes, good morning to everybody, and thanks very much for the opportunity and for the invitation, and I thank very much the Hellenic Association for Energy Economics. Thank you. You allow me to skip the introduction as we are a little bit behind in schedule and start with our first question. So we often discuss for green transportation electric vehicles, and especially are focusing on cars. On the other hand, it's crucial to recognize that both light-duty and heavy-duty vehicles play a significant role in the decarbonization journey that we have and require to have for achieving a climate-neutral Europe. What strategies has the European Union outlined for the transition and the future for light and heavy-duty vehicles? That's the first question. And the second, in addition, will be, is electrification a one-size-fits-all solution? Or do we need to consider alternative options, such as, for example, technological options like e-fuels, hydrogen, biofuels, etc.? Or all these can be on our table for the future of transportation? Yeah, thanks very much for these two questions. I think it's very relevant to start by that. And to start with your first question by saying that, first of all, we are driven at the EU level by this objective that we have set ourselves of reaching climate neutrality by 2050. And as part of that, it's very important that the emissions from the transport sector go down, and we
our modeling says that they have to go down by 90% by 2050 if we are to reach climate neutrality. And in this context, basically, we need all vehicles to contribute, both the light and the heavy-duty vehicles, so the cars and vans on one side and the trucks and buses basically on the other side. We consider at this moment that road transport, so both light and heavy-duty vehicles, represent 21% of the EU's emissions. That would be 15% for the cars and vans and 6% for the heavy-duty vehicles. So this means that this is something significant and that needs to go down. And as a result, we have taken action at the EU level on both the light-duty vehicles and the heavy-duty vehicles. On the light-duty vehicles, there had been some standards that had been in place for a number of years, and very recently there has been a big discussion on basically increasing the ambition of those standards. That was concluded by an agreement in April 2023, and basically this agreement says, sets standards that will be reinforced and strengthened compared to the previous framework, but importantly says that all the new cars and vans put on the market by 2035 have to be zero emission at the tailpipe. So this is something that is very significant and that will drive all the effort for the future. And similarly for the heavy-duty vehicles, we have been really discussing that at the EU level, and very recently, I think it was last week, there was a provisional agreement that was reached also on the proposal to strengthen the CO2 standards for the trucks and for the buses. So this is not fully adopted yet, but the political agreement is already there. So this is stable, I would say. And what it basically provides is that the emissions from the heavy-duty vehicles will have to be reduced by 90% by 2040. And there is a specific provision for the city buses, which will have to become basically zero emission a little bit earlier, basically as early as 2035, 100% of the buses will have to be zero emission. So this is really something that is very significant and that will also drive the decrease of emissions. It's part of a wider package. I'm sure we'll come back to that, with also EU action that is taken on the infrastructure, on the social aspects, on the innovation, and on the industry side of things. But this framework is in place and it really sets the scene. And let me turn also to your second question, because you were asking, okay, is electrification basically a one-size-fits-all solution? What I would say from our side is that we see from the European Commission that electricity appears to be a key option, if not the main option, for going towards zero-emission vehicles. I mean, we see that it is already very much prominent in the landscape. It's widespread, and we see that by 2022 we had 23% of the new cars which were sold in the EU which were electric, either battery electric or hybrid. So 23% means that the market penetration is already really picking up speed. We see that there is a lot of innovation, a lot of investment that is taking place, and that the technology is mature and is continuing to grow more mature as we speak. So this is something that is relevant for both the light and the heavy-duty vehicles. It is really a very important option in the landscape. But the Commission has also always adopted a technology-neutral approach, which means that the standards I was describing, they just say that the cars and the vans, etc., have to become zero-emission vehicles. We do not specify how. We think that electricity will be very important there, but we do not rule out that there would be other alternative fuels that would contribute. But I think that it's important to stress that some of the alternative fuels may be more suited for certain types of use. So, for instance, hydrogen, we see that it could be definitely part of the picture. It was part of our hydrogen strategy from 2020. But, for instance, there could be more suited for long-distance heavy-duty vehicles. We see that synthetic fuels or biofuels could also be part of the picture. But typically, we would see that they would be more relevant for sectors that are harder to decarbonize, like aviation or maritime. And in this context, I mean, these are sectors which cannot have access to electrification options. So we have to see how we use each type of fuel for the specific sectors. I hope I'm answering your two questions. I think, yeah, the idea of decarbonizing the whole transportation sector is crucial, and some sectors also need special take care of the European Union.
One major issue is the charging infrastructure, which is the backbone, more or less, of the transition to a more electrified transportation sector. So, what are the plans of the European Union for the development of such infrastructure, especially for light and heavy duty vehicles? And if we have any specific funding schemes regarding this infrastructure? Yeah, thanks very much. And I fully agree that charging infrastructure is a key element that has to grow in parallel to the deployment of the vehicles. And it's something that is important because people will not buy vehicles if they don't know that the charging infrastructure is also progressing significantly. So this is actually already happening. And at the moment, we have 600,000 publicly accessible charging points in the EU, and 3,000 are in Greece. And this is something that is growing very rapidly. We have seen 50% increase between 2021 and now of this network. So this is something that is really progressing. I was saying 600,000. We have an objective, which is an indicative milestone that we have set for ourselves at the EU level, which is to have 3 million publicly accessible charging points by 2030. So you can see that we are really on track and making progress towards this milestone. At the EU level, we also have a regulation that is the Alternative Fuels Infrastructure Regulation, or AFIR, that has been agreed in the past years, and that basically requires the member states to deploy these charging infrastructures. That is the case both for the light duty vehicles and for the heavy duty vehicles. And for instance, it specifies that on the what we call the 10T core network, so that means the basically the main road transport communication axis that we have across the EU, we will have to have fast charging stations every 60 kilometers. So that is something that has to be deployed with a number of threshold from 2025 on. So this is really something that will be put in place progressively. And this regulation also provides that there have to be let's say, overnight charging station in parking spaces for heavy-duty vehicles along those motorways. It also speaks about having recharging points in the urban nodes for delivery vehicles. It also speaks about deploying hydrogen refueling infrastructure, although this will be a little bit later by 2030. So you can see that there is a whole framework in place that shows with a good predictability that this recharging and refueling network will continue to be deployed and will be available for the users. So this is something that is very important, of course. And as you were asking the question about the funding, this is also something that has some funding instruments attached to it. At the EU level, one that is very important is the AFIF, so that's the Alternative Fuel Infrastructure Facility. And for the years 2021 to 2023, it was 1.5 billion euros that were available to support precisely the deployment of such charging infrastructure. And many projects have taken place. I think that this is something that we are happy to say that this is we are aiming to continue with this type of funding, and we are thinking right now of an AFIF 2, so to continue with this funding in the coming years. I would also stress that funding at the EU level is one thing, but of course it has to be complemented by funding at the local level, and the action from the local authorities, from the member states, is of course key to deploy the infrastructure and to support that such charging infrastructure is put in place also at the local level. Thank you very much. If you allow me for the last question to come to our country, to Greece, which has the oldest vehicle fleets, one of the oldest vehicle fleets in Europe, especially in the categories of vans, buses, and heavy-duty vehicles, and more or less the median age is over 20 years, so it's a very old fleet. So regarding the motivation, we know that the new European standards about these types of vehicles maybe can act as a catalyst. Also, if you add on these, the updated carbon dioxide emission standards. So do you think that all these motivations will help the sector to decarbonize? Yes, definitely. I mean, as you
as we have already said, the direction of travel is clear at the EU level, and it's been widely accepted. It is also something that is enjoying more and more public support from the general public. We are hearing that more than half of the EU citizens are interested in looking at buying electric vehicles in the future. That's what our Eurobarometer surveys say. So we see that really this is something that is progressing. It is something that has to be accompanied, as I was saying, through infrastructure, through social measures, through a number of industry support measures. But this is already clear. The direction of travel is clear at the EU level. And it means that it can also have an influence on all the member states, including Greece. There might be a different pace between the various member states. But what I think is very important to say is that the standards apply to the manufacturers at the EU level. So it encourages them and it basically forces them to make progress, to innovate, to develop new business models. And we see that this is something that will also create economies of scale and that will drive prices down. And we can already see that this is happening right now. And this is something that will help deploy those solutions across all member states. And I must say, there are many benefits to doing that. And we see that there are many opportunities and strong opportunities associated with the deployment of electric and zero-emission vehicles in general. We see, that's of course the CO2 emissions and the decarbonization, but also air quality and health, also savings for the users and reductions in the energy imports that the EU has to do. And so that's also something that has to do with the energy independence and savings once again. And we can see that these benefits are all the more valid if you are starting from a fleet that is relatively old, and that you will see that it is an investment, but it will bring some return on investment all the more. So voilà, I think that it's important to stress that this is a transition and that it will also come with very strong opportunities. Thank you very much, Mr. Legai. Thank you for the insightful discussion. Thank you for the points that you've given us that we'll try to expand during the next session of our conference. Thank you very much for being with us. Thank you very much for having me. Have a good conference. Okay, I believe that the next panel comprises two of the people that really will help the establishment of e-mobility in Greece. So we have the Deputy Minister with us, Ms. Dukou, who is maybe the person that started all this journey, I don't know, 7-8 years ago, and also Mr. Manos, who is the CEO of our DSO, the entity that will support the infrastructure and which is very necessary for the deployment of charging stations. And of course, the moderator, Mr. Adriosopoulos, one of the people that really have thought about this whole idea 7-8 years ago, maybe something like that. So the floor is yours. The infrastructure part of e-mobility and our grid situation and technologies that will support that. We have the discussion in English also due to the participation as a leading entity, let's say, in a consortium for EV for Europe, where Mr. Manos is leading with the DSO, the VA. But we will start our discussion. I will give the floor to Ms. Zdoukou, our Deputy Minister, to give her welcome remarks as well, and then we'll continue with the discussion. Thank you very much, Kostas. Good morning, everyone. Minister, Christina, Mayor, all of you. I'm very, very happy to be here today. I think, Kostas, I will start by asking, I don't know, all of you to join me, in this time traveling, because you mentioned it's the 7th. Okay, so if we travel back in 5 years, 7 years before, when the first
EcoMobility conference took place, where we were back at that time. We were confronting ourselves with a situation where e-mobility, I guess, for Greece was a crazy idea, right? Crazy idea for Greeks because there were so many other issues and problems that concerned us back at that time. But it was, I think, a new sector to develop, but mostly for some northern, I would say, European countries. But fast forward 7 years to date, I think that we are at a completely different environment. Greece has already made a solid kickstart in promoting e-mobility and eco-mobility, I would say, in general, during the last 4 years, bringing the country closer and closer to the European average when it comes to the penetration of electric vehicles in new car sales, and also the rollout of charging infrastructure. I think that this is a result of hard work that started 4 years ago. Now it's continued by the Ministry of Infrastructure and Transport. I was very happy to hear Deputy Minister earlier today shared the results in supporting the further development of e-mobility and what are the plans. And this is a promising start that allows us, I would say, to push ahead faster and become more ambitious in our targets for decarbonizing the transport sector. This is something I want to highlight. Electrifying our transport sector, I think it can no longer be considered as a wishful thought. It's the only way to decarbonize our transport sector. A sector, according to the last OECD report for Greece, that is the second largest source of greenhouse gas emissions in Greece. 1/5 of all greenhouse gas emissions emanate directly from transport, with 85% of which arise from road transport on land. And also, transport, you already, I'm sure, know this, is the single sector with the largest energy needs, accounting for 38% of final energy consumption. So I think it becomes evident from these figures that decarbonizing our transport sector serves considerably towards decarbonizing Greek economy as a whole. And we are committed to do so. We are committed through our National Energy and Climate Plan. As you know, our revised NECP, the draft of which has already been shared with the European Commission, includes quite increased targets when it comes to the electrification of light duty vehicles. We aim for 500,000 EVs to be on the Greek roads by 2030. And this increased ambition in electrification of transport sector obviously goes hand in hand with our increased targets for renewables penetration in electricity production. As you know, with 80% of our electricity produced in Greece by 2030 coming from renewables is also an ambitious target. So as both things have to happen in parallel, if we really want to benefit from zero-emission transport in the next decades, we would really need to work hard. Now, let's continue through our time traveling, jumping ahead another
7 years from now. Fast forward to 2030 this time, when I think someone mentioned that before, over 300 million electric vehicles are expected to be on the world's roads, according to the International Energy Agency, with 40 million of them expected to be in Europe. This expected surge in EV adoption, driven obviously by sustainability goals, necessitates as well the shift expansion of the charging infrastructure. And I'm very happy to see that this year in the, you have a dedicated actually sector discussing about charging infrastructure. And when we talk about charging infrastructure, what we are really looking at is the electricity grid. It's the electricity grid as well as the wider energy system behind this infrastructure. So the electricity grid that will need to deliver all the necessary energy required if we want to keep these vehicles moving. And I think we all here today agree that making our electricity grid ready to cater for all this new demand coming from EV, this is not expected to be the easiest of tasks, as the fluctuation power demand for EV can cause disruptions in the electric grids if not managed properly, while also the grid, if not prepared to connect all this infrastructure and supply the necessary energy when needed, this can very quickly turn into a bottleneck, I would say, for the expansion of the charging infrastructure, especially the high power one. In my view, I think there are two different areas we need to focus on from a policy making point of view, and also from the network operators' side when it comes to gearing up the grid and the energy system as a whole, if we want to become a facilitator and not a blocker for fast EV adoption. First, we need to cut down the red tape and make sure that the administrative and permitting processes from application of a new grid connection all the way to connecting and electrifying new charging infrastructure, such as, for example, a charging hub. This can become on a smooth and fast way. So the ease of building an EV charging hub can vary, I think, considerably from country to country. And as things stand Europe-wide, I think that the time needed for connecting the EV recharging points to the grid, this can indeed be a barrier to accelerate the uptake of EVs and needs to be tackled. Although this, of course, is a common issue across Europe. It's not just a Greek problem. For example, even in Germany, as far as I know, a new charging hub can be held up for various months in order to get the permitting procedures. So we here in Greece, we have to do our best to tackle this issue. I know that HEDNO, our distribution grid operator, is seriously looking into it from their side. I'm sure Mr. Manos, the CEO of HEDNO, will tell us more about this just after. And second issue is to introduce flexibility in how electric vehicles are charging and in how the grid operates. So the concept of flexibility, and by that I mean the ability of consumers to adjust their demand when they receive appropriate incentives. This is
gaining more and more importance when it comes to the management and operation of electricity distribution networks. And the purpose, I think, of providing flexibility is to shift consumption in such a way that existing grid infrastructure is used efficiently and avoiding the need for costly expansions. I think there are three elements needed in order to materialize them in practice. First is the use of smart chargers, so allowing for EVs to charge when renewable share in electricity is higher and electricity prices are lower, or even being able to stop charging when there is a peak in demand. The grid cannot cope this. We actually, as you know, have mandated the use of smart chargers in our e-mobility law already since 2020. The second thing is the digitalization of the electricity grid, where smart control systems are installed in grid assets, combined with the rollout of smart meters across all customers. And again, here, I guess, Tasso, you will tell us more on your ongoing efforts and plans to smartify the Greek electricity network. And the third thing is the introduction of dynamic pricing in electricity bills. So in order to provide the economic incentives to EV users to change their charging patterns, benefiting from lower prices. We all know that such dynamic tariffs do already exist in other European countries, either on a pilot way. I heard that Copenhagen, Denmark, for example, electricity suppliers, they offer dynamic pricing for public EV charging, so reducing the prices. There is already in commercial mode. I've heard that UK, for example, gives certain tariffs and they offer 3 times, as far as I know, cheaper than the UK average rate during specific hours of the day for the energy used. So this should also be implemented in Greece. We do have the legislation, the framework needed for introducing such flexible tariffs. What is needed going forward is a very close cooperation between the Ministry of Energy, HEDNO, the Regulatory Authority of Energy, and of course all energy supplier companies to get to this point that actually consumers can soon benefit from such services. So summarizing, I would like to really emphasize on our government's dedication to take all the necessary steps, and at the same time also ensure that the required funding is also available to implement all these policies in order to prepare as well our energy system for the accelerated large-scale electrification in transport, as well as several other sectors, for example, cooling, heating sector as well. So we need to act now. We need to plan effectively for what is coming in 5, 10, 20 years' time, and all the way to 2050, when we aim to reach the net zero status. And at the same time, what is fascinating, I think, and I'm closing with that, is to keep a close eye on all the advancement and on all the innovation trends that happen around the world. I think looking on what is going on
in other countries and how technology and innovation is being developed. This is going to be also very helpful for the Greek market. So thank you very much. And, thank you. Minister Zougou, thank you very much for this. I would say the spotlight is on you, Mr. Manos, because every discussion that we are having about e-mobility, grid, infrastructure, the developments there are mentioned, and we would love to hear from you what are the developments, what has the DSO done, HEDNO has done so far, and what are you planning to do next, and what are the challenges and how you are planning to address those challenges in the future. Thank you very much, first of all, for the invitation and for addressing this subject and for giving us the opportunity to speak to the audience. I'll start as last year with correcting the misconception to what extent there is adequate support or capacity from the network to support EVs. There is, because quite often we open this subject. And I would also like to start from another point that last year we had discussed some measures that we had initiated with Ms. Doukou, and it had to do with partial IDE, μερική IDE, the declaration for safe electricity use for the EVs stations, and also the digital partial EU. So this is something that we have resolved, and I think it has made significantly easier the life of the people that want to connect a charging point. Now, there is another thing that we need to, however, to remember when it comes to EVs and the charging locations. And what is about a typical 11 to 22 kilowatt connection is equal to 3 houses. A typical 250 kilowatt connection is equal to 50 houses. So 3 buildings, 3 πολυκατοικίες χοντρικά. 600 kilowatts, it's a small hotel of 150 beds. And when we're talking about fast charger points on the national roads, we're talking about 6 hotels of 150 beds, a Hilton hotel. So when a SEA asks for a fast charger at its location, in reality what it asks us to connect a Hilton. Just figure this out. It's not just a box. The box that you see there on the corner, it's equal to the consumption of a Hilton hotel, one of the biggest hotels that we have in Athens. If you go to electrostasio for buses, in reality we're talking for 2 or 3 Hiltons. Depends. Now, why do I start with that? And I will consume much more time, but you will excuse me for that. I start by that because although we cannot see it, we cannot feel it, we cannot understand it because it's just a cable, it's humongous. I don't expect that when we connected Hilton, the connection took a day. The infrastructure works for connecting Hilton at that time, different era, different period, that doesn't matter. It took months or years. So, with that in mind, we connected already, and we are working on, we connected already the 2 new locations for the electrical buses in both Athens and Thessaloniki, and actually our works lasted something like between 5 to 15 days. The licensing process from Archeology, Architectonico, and all the rest, archaeological offices and municipalities' offices about architecture and so on, I think lasted between 1 to 3 months. So occasionally when people complain, and they're right to complain, because the customer, what it sees is the total time. It doesn't really care to what extent it is because of really HEDNO's works or for all other good reasons of licensing, it may take months.
Now, let's go to really to the essence about it. So, based on the ESEC, National Climate Energy Plan, there was an initial target for 80,350. Now, I think it's around 500,000 cars till 2030. And of course, this is, as it was also mentioned, in order to meet also the Fit for 55 targets. This means that we estimate an increase in the consumption of the country of about 3.3% if it is about 500,000 cars. Of course, as it was very well also mentioned, HEDNO's role is crucial and pivotal for that. Again, just to highlight that the role of HEDNO, though, is the design of the network, the adjustments to the network, and then ensuring that the retailers, the commercial players, have access to that. So has nothing to do in reality for HEDNO in reaching the market. We're not allowed to reach the market, except if in an area for 2 years there is no commercial player offering a solution, then we are obliged to, by law, to be a last resort and move to that. Another thing that it is very nice to share about our job is that we try to be wearing the shoes of our consumers and our customers. So to this extent, we experiment also on the EVs, and we have already electrified with full electric cars 25% of our total fleet. But if you exclude the industrial fleet, I mean bucket trucks and trucks that are not, there are no electrical EV solutions yet, we may be close to 50%. So we're walking the talk, and we're walking the talk in terms to experiment and see what we can do. Now, we're working on 3 actions, on 3 pillars. The one is, of course, the increase in the infrastructure, and tell you about a few things I have shared also last year about it, and what we have in our plan till 2030, and we have adequate investments, and the funding is secured, so there is no worry about it. The second thing is about dynamic pricing and dynamic zone charging, which is very important in order to ensure better performance of all the networks, both distribution and transmission. And the first thing, third, but also very important now in the start, is declaring officially the EV chargers. We have a surprise there, though. Out of the 10,000 EV chargers, only 6% is declared officially to HEDNO and to the platform that we have built together with the Ministry of Energy. And this means that out of the 10,000, only 604 in reality this is an obligation. Yes, it is right? an obligation. An obligation. And I'll continue with a positive surprise to help the market evolve. And the idea about it is that 92% out of those EV chargers are with smart meters. Now, as it was very well mentioned, it is an obligation, and there are 2,178 παροχές δηλωθεί στο ΜΦΙΑ. Sorry for the Greek also, but I cannot translate everything just like that. And only 600, as I mentioned, have been declared to HEDNO. Now, in order to accommodate to the market at the end, because we cannot allow this to be continued, from mid-February onwards, we'll start discontinuing the EV chargers that are not declared. And that's an official statement, because at one point in time, the suppliers need to do what they need to do. Only one big supplier is fully abiding by law. I'm following Karai's approach of sharing only positive news. All the rest are not. So only the number one player is doing it, rest do not abide. Why does this matter? Because with the smart meter system that we're putting also on the EV chargers, we will allow for dynamic pricing in the future. We plan by hopefully before summer
or close to the mid of the year, plus minus a few months, to offer these services of zoning pricing. So this means that the ones that are not declared will not have the benefit, period. So in this country, I believe it is very, very important to follow also the rules and the processes in order to have the corresponding services. So that's another important item. Now, let's go to what extent it is adequate to connect EV chargers everywhere. I have been reading a few articles that they were mentioning that besides the public places, in order to have EV penetration really skyrocketing, we need to have EV chargers at houses and offices. This is the latest studies from Germany. Let's see, I mean, we have different directions coming from all over the place. So let's review what's the situation in Greece. We have 10,000 connections of medium voltage, 60,000 connections of big clients, low voltage 5, 6, 7, etc. 60,000 connections type 4. So for all those connections, they do not need to do nothing in order to connect EV chargers. Not one, a lot. And at homes, we have 1.5 million οικιακές παροχές, connections for houses, number 2 and above, which means those ones can connect immediately 11 to 22 kilowatts EV chargers with no actions from our side, from HEDNO side. Of course, it helps, as I said, to report it. So let's go back. Let's step back. We were saying about 100,000 connection points till 2030 for 500,000 cars. And what we confirm is we confirm that we can connect tomorrow 1.5 million. Now, what about our actions, though? Athens, Attica is the key challenge. I know time is pressing. I will try in the next 3-4 minutes to transmit the key messages. We are already have finished and we can connect to distribution center of Abelokippus, which is 300 megawatts easily. We are, it's operational and it has 0 loads. We are finalizing the contract for Ilio, 200 megawatts. Keratea will get into tender phase in Q1 2024, 150 megawatts. Glyfada, where we need more electricity from the transmission side, though, 150 megawatts will get into tender phase Q3 24, and Nea Smyrni Q1 25, another 300 megawatts, and we have a few more, 225 megawatts till 2028. And we are doing more improvements. So we will be adding 1.5 gigawatt in Attica in order to be proactive square or cube in terms of the needs of electricity for the future. Now, this is one part, and I'm finishing with the trivial. That was the trivial part. There is another part that it is more interesting, and it is the prosumers, and it's V2X, vehicle to grid, vehicle to home, vehicle to business, all the V to a letter. And for the V to a letter, it means that those guys, those prosumers with your electrical car, you will not go. I was yesterday in London and I met some friends and they were telling me, we work from home 3 times a week. We go to the office only 2 times, max. V to what? V to grid, V to home, H, V to business, V to X. It means general. Yes, it is all the permutations we can have in a way. And they were telling me they work 3 times a week. So those guys, they can even stay at home 5 days a week. So they can have their own electrical cars. They charge it at night with zone charging, which it's beneficial for everybody because we make better use of the network. We have less energy losses. We have less change to heat, etc., etc. And then during the day, when they work with their Zooms and Teams and all alike programs, not to make any specific brand, they can sell to the grid, to the system, to a market, or to all this kind of stuff. So this will also help us have a better use of the renewables of all the systems.
Now, to this extent, we're working again with Ms. Duku, the Deputy Minister, in order to have a legislation approved the coming few weeks regarding resolving the issue of short-circuit electricity, ρεύμα βραχικύκλωσης, which in reality will allow for a safe and proper connection of batteries as a renewable energy means across Greece without, in reality, limitations. So, again, we work on the proactive side of the story in order to, for HEDNO, to be quite a few years earlier ready vis-à-vis the needs that will come up. Prosumers are not yet in Greece. We still have to think about it, about the κανονιστικό and ρυθμιστικό πλαίσιο, so all the regulatory aspects, but still we will be together with the Ministry of Energy ready about it. And closing, to leave some more space for Q&As, some more challenges. Besides the EV stations for buses and all the rest items, we have also the electrification of ports, where again we try to be in the forefront of the European evolution. We have formed a committee and we're discussing about the solutions, we're discussing with the regulator, of course with the ministry, and more stuff will come up in the future opportunities. Maybe in one of the next conventions, not only EVs for cars, but it could be EVs for ships as well, combined. So thank you very much, everybody, and we're open also to any question you have. Thank you, Mr. Manos. You have touched upon a number of issues. What we can say as a highlight is that the DSO is ready and is getting ready for what is coming, and at least taking the example of Attica that you just mentioned. You made this statement, you're ready. Watch out. Of course, but remember, I need some time. Each time I connect a Hilton, I need some time to pass some cables, change some transformers. We need comprehension from our side, who keep on pushing you every day. Exactly. We hope that everything could happen in an instant, but yes, we do understand the constraints. There are time constraints that we have to take into consideration. We have to abide with the regulation, with the legislation, and what you just mentioned, the fact that we need to have a list of things, a memory, a categorization of where everything is, all the chargers, what type of chargers. It is very important, and you passed another message that we have to enforce the legislation one way or the other. And of course, we need also to fight our internal inclination as people of this country and culture, not to overshoot continuously in terms of needs. I mean, you're at home. You have one electric car. You really don't need to have a 22 kilowatt charger. I mean, with the 11 kilowatt charger, it can charge easily in 5-6 hours during night. Some cars do not even receive 22 kilowatts anyway. So, yeah. We like a little bit exaggeration. Yes, we love it. So let's really be prudent. Overshooting for overshooting, it's not really helpful. On the other hand, we were again proactive with the ministry to this respect, because network charges now are correlated not to consumption, but to the capacity of your connection. So if you really want to have this benefit of having 50 kilowatt charger, while in reality you have a car with a 40 kilowatt hours battery, and you just want to charge it in an hour, there is a price for it. Mm-hmm. Yes. That's very true. Because we are being pressed by time now, I have a question for Ms. Duku. We know that e-mobility is maturing. We have seen that. We see that every year, so especially for the past 3-4 years, when we put the framework, the government has put the framework for this to develop. But that means that we need to reimagine a little bit the future of e-mobility and infrastructure from the part at least of the energy mix or the energy sector, if I may say, that you are responsible. So what kind of technologies do you think that will allow us the usage of vehicles and the usage of the battery now, based on all of these technologies, the vehicle to grid, the vehicle to home that Mr. Manos mentioned earlier, for us to assist as well the grid and all this story that we have just heard?
that's why I said, Kostas, that we should have a very close look on what is happening abroad and follow up the technologies and innovations, because we are living in an era that is defined by rapid urbanization on the one hand. On the other hand, we have a pressing need to address climate change. And I think that modern power grids are moving away from this centralized model, from heavy infrastructure, and they're going towards more flexible and more capable of managing diverse renewable energy sources system. So I think that network operators, they require new ways of managing the increased number of producers, end users, and also these volatile power distribution systems of the future. So this is why I believe, and Tassos mentioned them, that technologies like vehicle-to-grid, for example, that will allow EVs to both charge and discharge energy back into the grid, they can make actually electric vehicles really valuable assets for energy management. And if we look at the Greek energy system by 2030, with very high renewables share, right? We will need a considerable size of energy storage in the form of batteries that are connected to the grid. According to the National Energy and Climate Plan, we have calculated that we need around 5 gigawatt of storage capacity. And part of this capacity could come as well, I can imagine, of the so-called batteries on wheels, the electric car batteries. So using either vehicle-to-G technologies or through recycling and reusing of the batteries. This is another aspect that we haven't go deeply through it and see what is needed to recycle and reuse. I know that after a lifespan of, I don't know, 8-10 years of a battery, the capacity drops approximately to 70-85% of the battery range. So why can we use them as stationary systems? So in combination with renewable energy generation, these batteries, and also having yes, wind and solar from renewable, they can. I can imagine that they can help in the electricity network, and I think that if we manage to develop a little bit more in Greece, these two sectors, the vehicle to something, grid, whatever you mentioned, and the recycling and the reuse of batteries, this will definitely have an impact in reducing carbon footprint. This is what we ultimately want. And this is gonna help us also increase the renewable energy available on the grid. As far as I know, the global, I think, battery recycling market, there is an estimation that from now until 2030, it will be increased approximately 37 point something %. So these sectors. So this is a huge new market, I think, for us, and we have to start looking on it very seriously. Given that our time is up, I would like to ask Mr. Manos, we have the EV for EU project that we are participating, and you talked already about the V2X technologies. How fast do you see them, being applied here, and what are the main challenges or main issues that we should pay attention to regarding those two technologies? As you very well mentioned, we participate to the EV for EU, but also to quite a lot of projects.
And the idea is how we leverage V2 grid and V2X technology and the critical mass of electric vehicles. Now, and as it was also very well mentioned by Ms. Duku, the EVs will have a role in the future and will improve the energy mix at the system in the broader sense, because we'll be in position to use also the cars to let's say, have energy in a warehouse. Now, for HEDNO, we're moving across all the directions, GIS, studies, metering services, in order to accommodate this evolution and transition. Now, in the first phase, we also need to create the regulatory framework for these smaller storage units, such as the EVs, to discharge energy into the grid and have then the evolution to the prosumers that I was mentioning earlier on. The National Energy and Climate Plan acknowledges this importance, and there are proposed solutions around this. So we're working on that, and we believe it can come faster than anticipated. And last point, we talked about e-mobility not only for cars, but you know, we should integrate it in other sectors. Shipping could be one of them. We need to see the infrastructure on the port side as well, and a lot have been happening as well on this side from the part of the ministry's perspective. Where do we stand on that point? No, that's very interesting, very challenging and difficult. Another policy, another project the cold ironing in ports, because we need to decarbonize other sectors as well. And this is why we kick off a meeting with the Ministry of Maritime Affairs, the minister and all his team. So we sat down at the Ministry of Energy with HEDNO. We decided to set up a committee dedicated for this purpose. How many ports? We have 150 ports, as far as I know. 5 of them, they belong to the hardcore European network. Another 20 of them are also, what? Are of the complementary hub and spoke model, so because they're satellites, they again fall into that. Okay, so I think that it's very important we start maturing the energy needs of these ports, because greening the electricity to vessels is not an easy case, and there will be needed a lot of work on behalf of HEDNO in each port, and a lot of funding for that. But this is, I mean, we cannot do differently. An additional challenge is we're talking about islands as well. It's not only the ports on this side. Maybe we should also address that in the island system, which is even more difficult. And it's not only cold ironing. I think we should start seeing as a picture in Greece, and not just dreaming it, having electric ferries for short distances. As far as I know, for destinations, routes less than an hour, I think it could be completely feasible, doable to have electric ferries. And this is the first project we are working to make an electric ferry for the destination of Galatas Poros. This is under the project, as you know, the next GR Eco Island, which is Poros. This is something we have signed during COP28 with the Masdar company. So now the task is to sit down and start designing all the interventions, green interventions on the island to decarbonize and make it a green and smart island. But the most fascinating part would be how we can manufacture actually an electric ferry doing this destination. Yeah. Tasso?
And to add to what Ms. Duku said, from our side, we're designing already the infrastructure. Together we design also what needs to be done on the legislation side, because we will need to be committing a part of a corner in the ports to have our equipment, or at least nearby the ports, and then Hedno again can support in creating the necessary distribution network on the port and really move faster than other European countries. Excellent. Thank you very much for the discussion that we have had together. And I look forward to hear the discussion with Mr. Kofinas, who's leading the A-Blue, and we have a lot to hear from him. Thank you. The next panel, the next interview is about e-mobility experience and the future of charging stations in Greece. And the interviewee will be Mr. Kyriakos Kofinas, the General Director for e-mobility of the PPC. PPC is the elephant in the Greek energy room. It's the largest company for energy production and consumption in Greece. And also the interviewer will be Mr. Takis Pounarakis, engineering and journalist. So please, the floor is yours. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ τους οργανωτές για την πρόσκληση και ευχαριστώ πολύ τους ομιλητές μέχρι τώρα για τις γνώσεις τις οποίες μας δώσανε. Η Υφυπουργός Περιβάλλοντος, κυρία Δούκου, ο κύριος Μάνος πριν από λίγο. Μάθαμε πράγματα, σας ευχαριστούμε πολύ. Προφανώς στα αγγλικά, προφανώς ξεκινάω. Ο κύριος Κοφινάς είναι Γενικός Διευθυντής της ΔΕΗ Blue, πιθανόν το γνωρίζετε. Η ΔΕΗ πολύ πρόσφατα πέτυχε ένα πολύ σημαντικό αριθμό φορτιστών, ξεπέρασε τους 2.000 φορτιστές πανελλαδικά. Προφανώς είναι πολύ σημαντικό. Έχουμε 5.500 δημόσια σημεία φόρτισης αυτή τη στιγμή στην χώρα μας. So, Mr. Kofinas, the theme is the mobility experience and the future of charging in Greece. You have to say a lot about that to us. The first question is, what key advancements do you foresee in the charging experience for electric vehicles in the near future? Thank you, Takis. Good morning to everyone. I'm really very, very glad being here in this conference. I think I've been 3 times already. When I see the number 7, someone can think this is an old activity, but contrary to that, this is an amazing area, e-mobility, where every year, every month, you feel new and you see new things happening, new advancement. And this is because we have at least 3 transformations going on in parallel. Energy transformation, we all know this is very important, and our group, PPC Group, is really a leading player there. We have digital transformation that takes place, and of course we have mobility transformation. The car industry is changing really disruptive in a very big way, the biggest in the last 100 years. And at the same time, society is changing a lot after COVID. So imagine an area where you have 4 transformations the same time happening. I would say 4 drivers or drivers and co-drivers together, how many new things can happen every day in this industry. And just to add one more point, it seems also that the point of entry to not only to search, select, and develop a transformation, but also to test a transformation seems to be quite easy. So whatever we discuss here is already tested somewhere else and maybe have already started implementing. So talking about advancement, I think what is important also is to think that when you have new things happening, which in e-mobility happens every quarter, so e-mobility quarter is like 1 year in every other industry, you have to have an adaptive mindset and you have to work with a context strategy. The context is important.
which means that you need to have solutions and infrastructure which is effective, which is green, which is reliable, and this is and of course, friendly to be used and accessible. So we see a lot of advances happening every quarter. I mean, the first area, of course, is the infrastructure, the chargers, where we see chargers are evolving every quarter. Last year, we were talking about DCs. Now we talk about HPDCs, which are high power DCs. We talk about unit power and satellites. So new advancements are happening at least a few times per year. This means also higher speeds. This means also new cars. The cars are also advancing in parallel because it's one of the stakeholders. So we have cars now that can leverage the advanced chargers, so they can charge fast. They have also batteries that last much longer. And last but not least, you have a lot of advancement in services, software and services, which makes e-mobility really a new experience every day. So a lot of new things happening all the time, very fast in e-mobility, and the advancements we talk today, they are already tested somewhere and might be already in usage in another place. All right. Probably one of the things that everybody is talking about electric vehicles is about autonomy and range anxiety. According to my point of view, that's not very fair because technology is always the answer. So the batteries in our days for standard weight are more efficient. But the key question is, what does the Blue addresses to this challenge of range anxiety? How you can promote confidence among electric vehicle users to travel with their electric vehicles? Well, this is the classic question of e-mobility, okay? Range anxiety. I think the first thing we did in PPC Blue, and I'm sure all the e-mobility companies are doing, is being users of e-mobility. If you don't drive your e-mobility car, you don't travel with your mobility car. I had the opportunity during Christmas to travel for the first time to Europe. I did around 7,000 kilometers with my electric vehicle. And I can tell you the experience of driving on electric vehicle is very close to a thermal car, but at the same time, far more pleasant, far more interesting, and far more experiential versus driving a petrol car, I would say. So the first thing is to be a user. Then, of course, we have in PPC Blue a strategy which consists of three areas. The first one is to understand the needs of the users, which of course are evolving because now we're talking about approximately 30,000 electric vehicles in Greece. When we started, there were only a few hundreds of them. So now the need is not only to charge in the cities like it used at the beginning. So we started building infrastructure in cities. Now it's also infrastructure which is needed on the national roads, on the ports, on the airport, at the airports, to be able someone to travel from point to point. And I can confirm that this is possible now in Greece. We have already installed more than 15 300 kilowatt chargers on the national road, co-financed by Europe, which help us a lot actually to cover at least the big national roads. But this is not enough, because when you talk about mobility, by name, by nature, you want to go wherever you want. So the second strategy is putting chargers at all destinations possible. This is the so-called destination charging. We have chargers now in more than 500 destinations, and this is growing a lot. Last but not least, services are important. When you travel, and when I travel to Europe, I manage this one through the cards roaming application, which is offered by the PPC group. So I was able to start from Athens, travel to Igoumenitsa with PPC Blue, then continue with cards up to France, and then from France with other platforms. So we need to have the services, and this is what we offer. The trips, the road assistance, which is also important. So the whole experience needs to be there for traveling. Well, the next key word, range anxiety, then sustainability. Okay, my electric vehicle is efficient. I can travel with less energy. I have a better energy consumption. But where does this energy come from?
and in what ways does the e-Blue contribute to the sustainability goals of the mobility industry? Absolutely. This is, for me, hygiene, I would say. Talking about e-mobility, and this is the way actually PPC Group, because for PPC Group, sustainability and green energy is one of the key strategies that we have deployed. And we are investing and we are leading actually in the country and in the region. I remember when I started the e-mobility, the first thing I asked 4 years ago, I asked management is, in order to start building e-mobility business, we need to have electric vehicles. So we need to swap the thermal car with electric vehicles. Otherwise, we don't have e-mobility. So I remember management was extremely supportive, so we got the first 100 electric vehicles, changing the old cars to electric, because that's the point. The point is to make the change from a thermal to electric vehicles. So we got the first 100, now we have a few hundreds actually. So the first one is this one. Then of course, it's important to use green energy, because e-mobility by itself, of course, you substitute petrol with energy, but this is not enough if the energy is not coming from a green source. So we started in PPC Blue from the beginning to be 100% on green energy, on renewable sources of energy, and this is actually a prerequisite and a condition actually for all the network expansion we do with any partner in Greece and abroad now, having the Green Pass. Last but not least, what is important is to measure the sustainability, to measure what is the CO2, for example, reduction effect. And I can reveal to you that so far with PPC Blue, in the last 3 years, we have managed to reduce the CO2 by almost 1,500 tons of CO2. So this is a very important measurement for us, a very important KPI for us, because you are always good on what you're measured. So this is important as well. All right. What about the future? How do you see the role of electric mobility services in the near future? Well, services is my, I would say, area of focus, because, you know, services in mobility is what we call the first moment of truth. When you enter the mobility world, the first thing, of course, you buy a car or you get a car, but the first thing you experience is the application, is a call center, is a service that is a program that navigates you to go to a charging station. So the first experience is the service. So that's why this is in the core of e-mobility, and the same for us as well. So we believe that service is very important, because it not only helps to build the culture of e-mobility, which is a new way of living, but also creating happy users, because that's the important thing. But it also helps develop a going relationship with all your users. Imagine how the cars were before, that nobody knew what the drivers were thinking, because there was no way actually to know what the drivers think. So now you have the ability to know what the drivers they want. And actually, this is the way we build our service. You know that we have a company which has been acquired, it's called Cards, which is actually our services platform. And we run research every 3 months, asking our users what do they want, how do they charge their car, where they charge, why. And almost, I would say, 40 to 50% of the services is coming from the users, is coming from the society where we participate. And sometimes, you know, we get some nice comments also in social media and say, it's nice to see PPC Blue that has taken this point, said in a forum, said in a congress, and has developed it to ideas. So we have ideas like, for example, Energy Fridays, we have Energy Nights, and these are ideas, and this is maybe the first time that we are saying this one, that came from the users, that came from panels where we are participative, and basically we learn what the users want, and we transform this to a service. And what are you going to do for that? What innovations are you exploring to enhance the overall charging experience? Well, I can say a few things. I think in innovation, because that's it's an important area for e-mobility, what you need to have is to have the right setup and, of course, the right mindset. Now, the setup for us,
we are very privileged, actually, to have the so-called PPC Innovation Hub, which is a standalone unit within the PPC group, which basically makes the search, the selection, the testing, the qualification, and the certification of new technologies. So this is really very helpful for us because we don't do it only ourselves. We have a lot of support in order to see among the many innovations and ideas which are more applicable, which are more interesting for the current timing. So this is the first, actually, the way we work. Then we are testing innovations, of course, a lot. We are testing V2G, like we said before, V2X. We are testing new ways of, new types of chargers with main power, satellite power. We're testing new services like the way to avoid parking in a parking space, because we are facing this challenge that many times at the supermarket, for example, the charging spaces are occupied by cars. So all these ideas are in test and mostly qualified as well. So we will see them soon, I hope. The last question is about me. You have to educate me. You have to make me want to engage with the electric mobility, to want electric vehicles, to adopt to charging solutions. What are your strategies to educate me? Well, first of all, I think you are doing a lot of education for e-mobility. I would like to... I'm talking about all the people. Of course, yeah, and to appreciate, and also this Congress and Kostas also, and the whole group here is doing a lot. And this is very important, because we believe that there is still a wide space there, definitely, and it is part of our mission, actually, to educate the users. Now, and this is a responsibility, of course. We do, of course, what you see, which is participating in congresses, participating in very actively in e-mobility groups. We are in the groups in the social media, in meetings. We meet the users a lot, actually, but this is not enough. So we need actually to take more roles and responsibilities in this area. We have a plan for this one as of 2024. It's not an excuse, the fact that we have only 30,000 cars, because indeed the number of electric vehicles, they are still not as many as we expected. Actually, in Greece right now, we have in ratio many more chargers than cars. The ratio of chargers to car is 5. Actually, there's 5 cars per charger, while in most other countries it are 15, 20, 30, 50, and so on. So the cars are not so many. This means there were problems with the supply, but this means, of course, that we need to educate the society more on e-mobility and to experience what we experience every day. Definitely also collaborating with other companies, with other stakeholders is very important. But the most important thing is, since we are connected to at least PPC Blue, but many operators, to 2/3 of the users through our application, we have the best way to educate them, which is the everyday way we talk to them, okay? I'd like to make a last point on this one. I'm also very happy today because I was listening to the minister and Alexopoulou, and also the minister Sdoukou, and also to the mayor, what great things they were saying about e-mobility and the future plans. So we are really very happy that the whole ecosystem of Greece is supporting mobility, not simply as a new activity, but as a new way of transforming this country. And this gives a lot of purpose, actually, no matter if the business is still small, because the companies know how small is still the business, to say the truth. But it's so much worth, actually, to continue leading this journey of building the infrastructure first, and then building the services, and connecting and helping connecting Greece to Europe. Because don't forget also that e-mobility is part also of our tourism industry right now, and we expect a lot of tourists. The same way I saw a lot of Europeans travel on the roads with their cars in Christmas. I'm sure we'll see soon a lot of Europeans coming to Greece as well, when they will realize that we are also well developed in e-mobility. Thank you. Mr. Kofinas, thank you very much.
Προσοχή σας, μια άσχετη ανακοίνωση. Υπάρχει ένα αυτοκίνητο το οποίο εμποδίζει τον γκαράζ, το κεντρικό, και δεν μπορούμε να βγάλουμε αυτοκίνητα. Πινακίδα HZK 4405, μάρκα Mercedes μαύρο. Νομίζω δεν είναι ηλεκτρικό, οπότε μπορούμε να συνεχίσουμε. Λοιπόν, okay, to continue, our next presentation will be about a research project about electric vehicles management for carbon neutrality in Europe. The project is called EV for EU. Mr. Hugo Moraes, a senior researcher, will be making the presentation. So, Hugo, please. Yeah. Okay, thank you very much for the invitation to be here, and it's really a pleasure to be in this nice place. And I will talk a little bit about the project, but before I will do some comments regarding the previous presentation and also to provide my vision. I'm a researcher, and as a researcher we do a lot of questions, and one of the first questions is why electrical mobility? And we talk a lot about the energy transition, the emissions, the carbon footprint, but we should have in mind what is the cost of energy that we have in Europe. And in fact, we are talking about €1 billion a day that we spend in fossil fuels. And this means that for Europe, it's not a question of emissions, it's not a question of energy transition, it's a question of money, and a lot of money, because we are talking in 300 billion euros a year, and if the transportation represents 25-30%, we are talking in €1 billion a day that you can remain in Europe. And this we have a huge impact. The second question is why now? And we already address some of the main points, namely the renewables, namely the price of the batteries and the technology of the batteries. But we have a third point that is very important, because this transition is made by the persons, is made by the citizens. And now the citizens have the conscience about the importance of the energy. And this is very important, because this is not the grid, is not the vehicles, is not the charging infrastructure, but we are talking in a change that should start with citizens. And we should work with citizens and understand what is the perspective of the citizens regarding the electrical mobility. And now I will talk a little bit of the project. And the question of the project, here first we have the consortium, and we have 4 countries that are working, namely Portugal, Denmark, Slovenia, and Greece. And we are addressing different perspectives or different angles about electrical mobility in each one of these countries. And here I have a slide with concept. It's very small, but I will talk a little bit what we are doing and why we are doing this in the project. And in the first point, we have all of these policies and business. About regulation, we have the opportunity to have here persons that are more expert than me in regulation. But what we did in Portugal is in the project is to identify the main barriers and main targets that we have in different countries. But we have here another important point that is, I'll put it here, that is about business models, because we should understand that the vehicles create a lot of challenge, but also introduce a lot of opportunities. And we need to understand what are the value of these opportunities, and who can take advantage of this value. And when we talk with citizens, the main question is how much it will cost, how much I will have the advantage to participate in vehicle-to-grid. And we should have a business model and explain to the persons what are these advantages, and in a language that these persons can understand. And what we did in the project is go player by player in this value chain and understand what are the value that smart charging and vehicle-to-grid or vehicle-to-X can have for the different players, and considering the different services that can provide. Here is some examples that we did. I will not talk a lot.
Afterwards, we have the technologies. And in technology, we need charging station. But more important, or also important, we have charging station itself, but we need to think that these charging stations should be able to provide flexibility, and for this we need to have some intelligence inside this charging station. And in the project, we are working in two different perspectives. One is to enable the vehicle to grid, because it's a technology that is starting. We have a lot of issues in terms of standardization, but we also are working in another solutions that can reduce the price if we want to install several charging stations in the buildings, in the companies, and so on. And this is a prototype that we developed in the project that allows this cost-efficient solution to be used in buildings and so on. Afterwards, we have another important thing that are the citizens. We should understand the citizens, we should talk with the persons, and what we did in the project is organize a kind of safaris, organize interviews, organize workshops in the 4 different countries that are in the project to try to understand what are the differences. If a person in Denmark have the same perspective of electrical mobility as a person in Greece or a person in Slovenia or in Portugal. Why this is important? Because when we want to create value and when we want to create new algorithms, we should understand what are the needs. Because if not, we will develop the algorithms based in our vision, and no one will use these solutions that we are proposing. Afterwards, we talk a lot here about infrastructure, and we need infrastructure in each 60 kilometers. We talk a lot about investments. We talk about the Hilton, but one of the things is I agree that the cars or the charging station have the same energy demand as an hotel, but it's a different type of load because we have flexibility. And this is a keyword that we are exploring in the project, how the vehicles can provide this flexibility, what are the business model, and what are the technological challenges. And in this, what we are looking in the project, that are the challenge can be completely different if we want to provide these services in my house, if we are in one apartment, if we are in our company, or if we are in the One Energy community or in a commercial building. And what we are developing in the project is try to understand what are the needs in these different infrastructure and different places and try to develop solutions and algorithms to increase the efficiency and the intelligence that we put in each one of the places. And here, we also should talk with the persons, because the persons should change the behavior, because the normal behavior of one electrical vehicle is not use the vehicle and stop in the gas station to charge the vehicle. No, the behavior that we should have is we charge during the night, we charge during the working time in the workplace, and when we leave to home, we have the car completely charged without stopping the gas station. But this is a change of paradigm that the person should understand. The behavior to use the car are different. Another important thing is that the car is no longer something that we use to go to the point A to the point B, is something that we can use to provide service, to provide some money, to earn some money during the periods. And if we think in the costs, we know that in the charging stations, sometimes the cost of energy is also high. But if we can have the possibility to have a PV system in the rooftop, in fact, the charging cost will be zero. And this is one opportunity, not only for the vehicles, but also for the renewables. And it's something that we will say we can do 100 kilometers a day or 400 kilometers or 40 kilometers a day. That is the average that we do. And we will pay zero for this. It's something that will catch the attention of the person. And afterwards we can explain
that we have technologies, we have algorithms, and we have solutions to do this. And this is what we are doing. And in the graphics, we did one example, how much money we can save, in this case, for a house. Afterwards, of course, we need players that will aggregate all of this information, that manage the solutions that we have in the public streets and in the houses and so on. And what we are doing here is develop a platform that can be used by charging point operators, that is open source, that is developed based in microservices, is the jargon that we use, but is something that is very easily adapted and can be very easily used by all the players that want to use. And this will be open source, and is a big, one important output that we have in the project. Now, we have the challenge of the grid, and what we are doing regarding this. Here, in fact, we are developing methodologies to introduce the flexibility of the vehicles in the grid planning and afterwards in the grid operation. And if we think, how can we do this, and what is the challenge? And the challenge is that the models that we will use for the vehicles should be very simple, because we are planning scenarios for the next 10 years, for the next 20 years. And we should use simple models in one side, but realistic models in the other side. And what we are doing here, for example, in terms of planning, is we can use the flexibility of vehicles to replace or to delay investments, or we can use this flexibility directly inside the algorithms of the planning. And what is the main difference? The main difference depends if we have a lot of competition or not. Because if we replace investments to flexibility, this means that we should be sure that when we need this flexibility, the flexibility will be available. And this is the challenge that we are working, and the way how we are modeling are being tested, for example, by the Portuguese DSO in a marketplace. But the grids is not only the grids. We have the markets. Nowadays, we have the physical grid, we have the services, but these services are negotiated in markets. And what we are doing, for example, in Slovenia, is to design a market mechanism and a virtual power plant, and this virtual power plant can put the needs and flexibilities of the vehicles in the national market, but also in the local market. And here, in this case, we are not developing a demonstrator. It's really a field test, because we are changing the control centers of the DSO to include the flexibility of the vehicles. And it's something that will remain after the project. Afterwards, something that will start, the project is in the month 20, we have 42 months. We have yet half of the project to develop things. And what we are starting work now is what are the impacts of the vehicles in cities. And the main question here is how a policymaker, how a municipality can design a structure for the development of the charging infrastructure inside the city. And this, the cities should not look to cities, should look to the city in one layer, should think that we need a distribution system in another layer, and we should think that we'll have the public infrastructure, but also the houses and workplaces that can have charging station. And this is one of the main expectations and the main work that we have for the second half of the project. Finally, I will talk only a little bit about the demonstrators, because I know that I don't have a lot of time. But we will have 4 demonstrators. In Portugal, we'll demonstrate this in Açores, that is one island. And we have here some characteristics of this island. And we have here the places where we will test the demonstrator. And in Portugal, our main focus will be in the buildings, houses, and in companies, including the management of the fleets of these companies, and how can we provide services for the DSO. And because we are talking in one island, we have a big challenge, that is to reduce the wind curtailment. And one of the main things that we'll do is coordinate the wind production with the electrical mobility needs.
Afterwards, in Slovenia, will be tested in the facilities of GenI, that is one of the players that we have in the consortium. These facilities are connected in the grid operated by the DSO that is also in our consortium. Here we have one picture of the facilities and parking lot. But as I mentioned, the main goal is to change the ADMS of the DSO, propose here a marketplace to negotiate this flexibility, and afterwards, of course, the CPOs can participate, the buildings can participate, and we have competition. Afterwards, the grid demonstrator, we also have Edno and PPC and Citroën in the consortium. And here, the main goal is to test some services like the green charging that Mr. Manos already talked about, and also test some price schemes to translate the constraints and what's happening in the grid, translate in prices that afterwards can be communicated to the users exactly to profit the moments where the price is lower, and mainly because the grid is not in stress. We have here some points where we'll do the tests. And finally, we have the Danish demonstrator that will take place also in 2 locations. And here, the main goal is to test methodologies to be used in parking lots with a lot of charging stations. And here, we will test in these 2 campuses, one in the university, and afterwards in a public parking lot, where we have this intention to test algorithms for parking, but also the coordination with the buildings where we have a PV installation. We have here only some pictures regarding what we are doing, the authentication, the tools, but it's only for show. And the last message is follow us. We are publishing regularly in the mailing LinkedIn, Twitter, Instagram, and be updated of the results of the project. Thank you very much. Thank you, Mr. Morais. Please take your seat as you are participating also to the next panel, which is the technical EV4EU panel about challenges and opportunities from the mass deployment of EVs and V2G concepts. So Mr. Morais will be the first one to participate in the panel. Mr. Dimitris Kavouris from the Sigilidi Group, please also join us on the panel. Mr. Konstantinos Maganiotis from HEDNO, and also, last but not least, Mr. Papadaskalopoulos, the academic representative from University of Patras. The panel will be led by a journalist of Sky TV, Ms. Korina Georgiou. Hi, ladies and gentlemen. Wow, what an amazing space and how symbolic of our discussion today. Thank you all for being here. And I would like to also welcome our online audience, all of those that are watching online. So we're here to discuss about an emblematic project, the EV4EU, and the challenges and opportunities from the mass deployment of electric vehicles and the V2G technologies. And I would just like a brief introduction from all of you about the topic before I go on with my questions. First of all, I would like to say before we start that most of you know that in Europe, the transport sector is responsible for about 23% of the greenhouse gas emissions, and it is mostly dependent on oil. Climate actions towards net zero are gathering speed across Europe, and of course, supporting the massification of electric vehicles and aiming to achieve by 2050 the carbon neutrality as it is defined by the European Commission. However, the increase of electric vehicle poses several challenges to users, cities, and energy industry. And of course, I have to say that electric cars remain an unaffordable luxury for most of the Greeks and the Europeans, of course. So just the first comment from all of you. Okay, thank you again.
Regarding the mass deployment of electrical vehicles, I have one optimistic perspective. And for example, when someone asked me if they should buy a car, one electrical vehicle, my answer is the question is not if, the question is when. Because it can be now, can be in 5 years, but for sure that we will buy one electrical vehicle. Of course, we have other technologies, but this is a question of momentum. Now, what we are seeing is that we have enough maturity in electrical mobility, in electrical vehicles, and if the people start changing for electrical vehicles, the other technologies are losing the momentum. Of course, we are talking in light vehicles. If we are talking in the bus, in long-distance vehicles, in freight vehicles, the situation can be different because the hydrogen can present some advantages. But for light mobility, if we change to other technologies, the costs of the infrastructure will be very, very expensive. And here, I think that the electrical vehicles are taking the lead of this transition for the net zero mobility. Thank you. Good morning. Can I use yours? Good morning from my side as well. On behalf of Singelides Group, I would like to thank you for the invitation. I don't know what I'm doing on a technical panel, to be honest, because I'm not an engineer, actually. However, I think it is a very important project that we participate under the leadership of Mr. Moraes. I represent Citroën, who is a part of the project, but our group and the Stellantis group, which Citroën is a part of, is heavily investing on the future, which is electric mobility. So, being on this panel, which is rather technical, what my contribution would be is that we are in a very, very serious change of technology. So the future is electric. The subject of the meeting today and of all the project is a sustainable future. It's a future that will make the experience of a customer better and the affordability of electric car even better. So I think we are part of a group that is going to invest Stellantis Group is going to invest more than 30 billion euros on new platforms, new technologies, wants to be in the epitome of future sustainability programs, etc. So we are in a very exciting future, and along the way, we'll, as a group, Singelides Group, but also Stellantis Group, would like to assist on all this effort. So this is from my side. I will be happy to answer any questions. Thank you for the invitation. As Hetno, we participate on this conference from the beginning, from the first year, and we would like to be proactive and serving and hosting the transportation, the transition to the new transportation. And the panel session is very important because it addresses future needs from the grid and ways of how we can work together as a team, all market actors. Thank you very much. Last but not least. Hello, everyone. I'm Dimitris Papadaskalopoulos. I'm an assistant professor in the University of Patras, focusing on energy economics and electricity markets. Thanks a lot for the invitation in this conference, and special thanks to the coordinators of the EV4EU project. Just as an initial comment, as some presenters mentioned and stressed before, the issues of electrifying transportation and the new challenges in electricity markets and energy systems are interdependent. So we need new approaches and new ways of thinking to address the challenges and exploit opportunities in both of these fields, in transport and energy, at the same time. And I'm sure this is
one of the topics we'll have the chance to comment more in, during this panel. Thanks. Thank you very much. And I would like to start by Mr. Morais, and I would like you to let us know, tell us more, because you're an emblematic figure of the EV4EU project. What are the challenges you see emerging when we enter the mass deployment phase of electric vehicles? Yes. In fact, as I mentioned in my presentation, we have different challenges that should be addressed in different angles. As I mentioned, we should start, and in the project we are starting from this, talking with citizens, talking with persons that sell the cars, for example, talking about what is the enablers and what are the barriers to have this mass deployment. And starting for the beginning, we have this challenge in regulation. And sometimes the regulation imposes some limits in the use of these technologies. And I can give you one example that we are talking a few minutes ago. We know that one of the advantages of the vehicles is that it's a very flexible load. And this is a huge opportunity for the owners, for the system operators, for the CPOs. But if we look what happens, for example, in Portugal, is that when you go charge your vehicle, you pay for the energy and you pay for the time that you are connected to the charging station. And this means that we are blocking, by regulation, we are blocking completely the flexibility that we have in the cars. Because what happens if you pay for the time that we are connected, when you have the car at 100% of your capacity, the people receive a message and will pick the car and put the car in another place. And why we have this regulation? Mainly because the growing of the electrical vehicles is much faster than the growing in the charging infrastructure. And because of this, we need to impose this kind of rules to people do not leave the car during all day in the same parking place. But the first thing is, if we want to enable the flexibility, we should remove this barrier that we have. Another example, for example, here in Greece, the vehicle-to-grid is not allowed in public charging stations. And in the project, for example, we are developing methods and algorithms, considering technologies, considering this bidirectional behavior of the vehicles, but afterwards we go to the regulation and it's not possible. And I think that we should look in the regulation in the needs that we have, in the needs of the system operators, and coordinate this with not only a mobility regulation, but a vision for the energy system to have a global regulation that enables services, that enable the use of mobility. I'm talking on this, we can talk, for example, in the grid tariffs. We are talking dynamic tariffs. It's not possible. In Portugal, we are testing the coordination between vehicles and the wind to avoid wind curtailment. But in fact, this, by regulation, is not possible. We need to do a lot of things. And what we are trying to do in the project is first show that we can do, try to quantify what is the value that we have in doing this service, and afterwards, we should have the entities that are in the project, is the exploitation after the project, that should show to the authorities or the regulators that this is possible, have this value, and afterwards we should change the regulation. Afterwards, we have the technology challenge. And the key point here, we should improve. We have this problem of licensing that is a real problem. Sometimes, for example, in Portugal, if we want to build a new charging station, it will take 9 months to have this charging station. And we should improve this process. But the main point, I think the key point, is we should have a lot of charging stations.
Everyone should have a charging station in their home if we have garage. In the working places, we should have charging stations. But to have these charging stations, we need to find solutions first that should be cost effective, should be cheap to install. And not one charging station, but 10 charging stations, 20 charging stations. Afterwards, we cannot think that we will duplicate the grid or we will triplicate the grid. No, we should find strategies to improve the utilization factor or the time that we use the grid. And for this, we need to have this intelligent flexibility and the intelligent management distributed by the houses, the buildings, the energy communities. But how we can implement this? We need to think that we need coordination. We need information exchange. We need something that can start in the DSOs, can start in the markets or in TSOs, but we should think that everyone can participate in these services and everyone can contribute to solve the problems of the grid. And for this, we need mechanisms, we need infrastructure, we need information and coordination. Again, we need regulation to do this, promoting that everyone, when we talk in prosumers, means that we need to have a smart metering infrastructure and we need to have a communication infrastructure and rules that everyone can participate in these services. And finally, we should change the way how we are planning the grids. Because we plan the grids and the electrical grid is completely different, for example, of a traffic grid or a communication network. Because in our smartphones, if we have congestion in the network, what we'll do is reduce the traffic and the velocity that we access to the internet. But this is not critical. In the electrical infrastructure, we cannot do this. And we can find solutions to change the way how we are planning the grid, interacting with markets, allowing and enabling these services and creating tools for the DSOs and TSOs, but mainly for the DSOs, to activate these flexibilities, to have the opportunities to communicate with CPOs and other players. Perfect. You will let us know of smart charging innovations that come from this project, but I would like to turn to HEDNO and ask Mr. Maganiotis if the distribution grid is capable of supporting large electric vehicle shares as described in the National Energy and Climate Plan for 2030. The answer is yes, definitely. The distribution grid is yes. The answer is yes, definitely. Yes. The distribution grid is sufficient to meet the goals for e-mobility of the National Energy and Climate Plan for the upcoming years. We are closely examining the impact on the grid from the electrification of light vehicles, taxis, buses, heavy trucks, and ships. And we are constantly updating our 5-year network development plan. The good news is that reinforcements on the primary substations for the foreseen 500,000 light electric vehicles will be minimal. Reinforcements will be mainly required at medium voltage and low voltage network to support new supplies, which can be implemented within reasonable times. For the substations, to develop new primary substations, it requires, in many cases, more than 5 years. So these are the good news, that we don't have such a needs. And the greatest challenge for us are the cases which we have large amounts of loads concentrated, such as bus depots, highway stops and ports. And those cases are part of our network development plan. And so we are trying to be proactive on that. Great, thank you about that. Now, Mr. Kavouris,
are the car manufacturers ready to support the mass deployment of EVs, and how important is the infrastructure for the development of the EV market? Is it a prerequisite? First of all, I think in Europe, all the big manufacturers are heavily investing on the electrification for the last 10 years. As I said before, Stellantis Group has announced 30 billion investment. And having seen all the future products of the next 2-3 years and the planning of the next 5 years, all groups in Europe, especially in Europe, but also to China, for example, and other parts of the world, but all the big manufacturers are heavily investing on electrification. Stellantis has announced that from year 2025, all models that they are produced and they are newly introduced in the market will have an electric derivative. From 15% of penetration of EVs nowadays in Europe, the estimation is that by year 2030, more than 50% will be a percentage of electric cars newly sold. So it's very optimistic. No, it's not very optimistic, because if you see the targets that the manufacturers have on fulfilling on CO2 emissions, it's a one-way road that Mr. Moraes probably knows that better than me. However, it's a complicating issue, because you said if the infrastructure is very important. There is a very simple analysis in Europe. Wherever the infrastructure is very strong, the electric market is strong. Simple as this. There is other factors as well. There is the GDP per capita, where is so all the countries that the electrification is, the BEV part of sales is quite high. The GDP per capita is quite high as well, like Nordics, Germany, etc. So, and when I'm saying higher, I'm talking double than the Southern Europe countries. Yeah. So it's a complicating issue. However, it looks like the infrastructure is one of the major possible ways to push BEV sales. The other critical aspect, though, is the government grants. So Europe is heavily investing on transition to battery electric vehicles by giving direct government grants to consumers, companies, and individuals that they are deciding to buy an electric vehicle. I think one of the biggest challenges, and we are touching a lot of them today, is that it's the first time in history of automotive that it is a complicating issue, the energy transition, and it needs so many. Mr. Moraes explained a lot. First we have to do this, and then we have to do that, and then we have to do that, and along the way you need to make regulators, energy providers, CPOs, DSOs, communicate together. At the end of the day, this should be possible, and at the end of the day, it should be simple for a consumer, because if you have a consumer here listening all this, you will say, so it's going to be impossible to reach this at a certain time. Correct me, Mr. Moraes, if I'm wrong. However, we are very positive on this direction, because I think is on the benefit of everybody to invest on that direction, and the products are there. So there is heavy investments on cars and car productions towards that direction. And as we see, and as we hear, and as we know, everybody else is doing the same thing. So I'm very positive on the results the next few years. Sorry, just one very short question. How long do you estimate it could take for this transition to electric vehicles? Well, I think it's gradual. It's a gradual. I mean, it takes place already now. I mean, Greece doubled the volume that did this year. We have a similar situation to a lot of European countries. So electrification is picking up faster or better or worse from country to country. However, it is a constant growth. I think the next 2 or 3 years is going to be a tipping point, a changing factor, because we will see a lot more new platforms, a lot more new products.
a constant change towards range capacities. I want to say, because it's a very good opportunity, that electrification platforms is a very complicating issue for manufacturers, because you have a platform for a segment means that it needs to be affordable and should have, for the specific segment, so a small car should have a specific range. But this should be also available for you to do it for a vast number of cars to make it affordable for consumers. So it's a complicating thing, but we are very fast moving towards that direction. Mr. Moraes, you wanted to comment on something? Only one point, that is the advantage of these European projects like EV4U, that is works as a facilitator, because we have in the project the regional government of Açores. We have 4 DSOs, we have a CPO, we are contacting a TSO, we have a car manufacturer, we have a ABB, that is a charging station manufacturer, and we also have BPP CPOs and the platforms operator. And one of the main things is we have all these persons in the same room and working with the same objective. And afterwards, these entities participate in standardization, participate in DSO entities, in TSO entities. And in fact, one of the advantages of the project is combining all of these roles and all of these expectations and looking about the challenge for each one of the players and trying to find solutions that are convenient for different countries, different realities, but also creating, again, value for the different entities that we have in the project. I thank you for that. Thank you for that comment. I would like to ask Mr. Papadaskalopoulos if you believe that electric vehicles is an energy resource that can be harvested in other ways, for example, in wholesale electricity markets. Yeah, I think the answer to that question really depends on the charging modes we are going to implement around electric vehicles. So if we decide to go for the traditional passive or dumb charging, we just allow vehicles to charge whenever they're connected to the grid, then nothing will really change around the operation of the markets. The suppliers, our electricity suppliers, will be forecasting this demand and buying sufficient energy from the wholesale market. If, however, we go to a paradigm of smart charging and potentially V2G, already today many of the presenters explained in detail some of the advantages of this, then there will be many, many different opportunities to more actively integrate electric vehicles in the markets. There are 3 main mechanisms. One was mentioned before, it's dynamic pricing. We see now how the pricing regime also changes in Greece. So having time variable charges for electricity. The second one is, as you mentioned, wholesale markets. So through aggregators, electric vehicles with smart charging and V2G can sell their flexibility in the wholesale market and access revenues through that. And a third paradigm very recently emerged in some countries in Europe, local energy and flexibility markets, where basically the EV's flexibility can be exploited to relieve distribution grid congestion and still access sufficient revenues for that service. Thank you. We have just more 10 minutes, so I would like to ask 2 questions in one to all of you. So, Mr. Moraes, please give us an example of a smart charging innovation that is designed within the EV4EU project, and give us more details about what V2G technologies are and what are its benefits for society as a whole. Yes. Regarding the charging methodologies and smart charging or vehicle to grid, in fact, we are exploring a lot of different things. We started by the technology of charging stations itself, but the core will be in the management of the facilities. And when I talk with the management of facilities, we are developing
algorithms and methods, as I mentioned, for houses, buildings, parking lots, energy communities, and also for the transportation sector. And the main advantage is in each one of the infrastructure, we are developing dedicated algorithms considering the real needs that we have. And behind this, we are considering also not only the needs of the houses or the buildings, for example, but we are considering that we will have system operators and grid that can profit of our flexibility. And in the algorithms that we are developing, we can have simple algorithms that the owner of the house or the manager of the building will take the advantage and look for himself and save money, essentially, or can see, okay, I will reduce the emissions, but in the algorithms that we are proposing, we are expecting that we can participate in services. This means that we can take advantage of the prices. If we have dynamic flexibility contracts or power contracts, this means that the power limit that we have in our installation can change during the day, not the prices, but the power, and we consider this in the services. We consider the services and coordination with renewables. We consider also the part of the management with different buildings when we are talking in the energy communities. And in fact, we are also taking in consideration the legislation. For example, if we need to participate in frequency regulation, because in some countries we already have the possibility to have this service, this means that we should incorporate this in the management of our vehicle. And the way how we are including this is saying, I will put my battery at this moment because I expect this service in a certain level and charge the vehicle later, and I will be available to provide the service. And in fact, in the end, we are resulting in a couple of services that can be used by different stakeholders in different situations that allows the participation and take advantage of the vehicle to grid. We are not also only looking in this part of the infrastructure, we are looking also how the CPOs can manage the public charging infrastructure and how the VPPs can develop algorithms to take advantage of the vehicles to have put offers in the market. And the question is not how we will offer in the market, it's also how we will offer in the market and how we will provide value to the users. Because in the end, the core is in the citizens, in the users. And we should share the advantage that we have in participating in these services, we should share with the citizens. Regarding the question of the vehicle to grid, I think that in the point of view as briefly as possible, sorry about that, just because we have okay. No more time left, sorry. No problem. Okay, so you're not going to continue. Final remark regarding the vehicle to grid. In fact, in our perspective, the most important is to have smart charging. This is the first step. Afterwards, the smart charging with the vehicle to grid will improve the capability, will take advantage, but I think the challenge now is enable this. This will be important in very critical situations when the system is in risk. Nowadays, what we do is activate the primary reserves, is do some curtailment or non-priority loads, and in future, we can activate the vehicle to grid. But for now, I think the main priority is activate flexibility and smart charging, and afterwards, the next step will be the VPPs. Thank you. Thank you very much. Thank you. It's fine. So, Mr. Maganiotis, can you please tell us how does smart charging benefits HEDNO and distribution system operators in general? Yes, the main challenge for distribution grid is power, not energy itself. So HEDLO can handle this new load either by increasing the investments on the grid with reinforcements, which is an expensive solution,
or by having an active role on the smart charging, together with the other market players. Tariffs should not promote only green charging, but also increase the utilization of the grid for the benefit of all users. So to postpone the unnecessary reinforcements of the grid. For this purpose, we need to develop new flexibility markets. And we, as DSOs, we have to do big grid investments to increase the visibility and the control on low voltage and medium voltage level. Today, as HETNO, we are supporting smart charging since we are providing validated metering data for medium voltage and major low voltage customers. That's our connections above 55 kVA. So energy providers can use the above metering data, which come with intervals of 15 minutes, and provide to the end customers dynamic tariffs and steer them to green charging. To resolve the congestions of the grid is something that will come in the next years. It's, but at least for green charging, the means are there, so we can use them. Thank you very much. And now, Mr. Kavouris, a difficult question, I think, but we will see, depending on the answer. So when do you estimate that the first V2G car will be available in Greece? It's very easy, actually. It is. I don't know. I'm glad. No, okay. Let me be more specific. No, I think all including Stellantis, everybody's working on a V2G ready car. So my estimation is that some model will be maybe even inside 2024 available in the market. As you understand all this, because it is also an issue of competitive advantages within the OEMs. It is actually quite confidential, so I don't even know all the technical details on this. My estimation is, though, that everybody's working on it, and we should expect 2024, beginning of 2025, cars available that can cooperate on all this programming system. We're glad about that, and thank you for the answer. It was not very difficult. Not very difficult. True. And last question for Mr. Papadaskalopoulos. I would like you to tell us a few words about the complications that V2G technology brings to the EV market participation. Yeah. Just two introductory notes on that. First of all, when you have an electric vehicle with smart charging and V2G, this is basically equivalent to battery energy storage. I think it was mentioned before by Mrs. Doku. So the complications that apply to V2G market integration, they also apply to battery energy storage, more or less. And I'm saying that because, as it was mentioned before, there is a huge now momentum around battery energy storage in our country and elsewhere. So we need to keep these two issues together in our mind. The main complication, I mean, there are a lot of issues. Unfortunately, we do not have too much time to cover those, but the main issue with integration of V2G in the electricity market is that currently the market design, not only in Greece, but in general in Europe, it doesn't fully recognize the distinctive operating features of battery storage. And these are basically two. One is that battery storage can be both a generator and a load at different time periods. And also that its scheduling operation is basically characterized by time coupling. So whatever you decide to do with a battery at one time period, it affects and it is affected by how you operate it in other time periods. This is not fully
captured right now in our electricity market design. And we need to take some actions in order to improve that. And having said that, just as a final note, because sometimes, especially in Greece, we tend to blame always the central authority if the market doesn't work. We need to recognize that all market players need new approaches and new tools around their market participation. Capturing these distinctive features, these distinctive operating features of E2G and battery storage, I think this is a crucial challenge going forward in the next 5 years. Thank you very much. Thank you all of you for the great discussion. Thank you very much. The next panel will be in Greek. Επομένως, το επόμενο πάνελ ξεκινάμε, γυρίζουμε πάλι στα ελληνικά. Ο moderator θα είναι ο κύριος Θάνος Ζαόγενης, ειδικός για συμβουλές φόρτισης ηλεκτρικών οχημάτων. Και στο πάνελ θα είναι ο κύριος Κυριάκος Κοφινάς από τη ΔΕΗ, ο κύριος Σωτήρης Μπατζιάς, partner της Deloitte, από το Τμήμα Συμβούλων Στρατηγικής, ο κύριος Ηλίας Πετρής, ο Business Operation Manager της Energy, ο κύριος Δημήτρης Κουτσόνας, Product Innovation και Business Transformation από το Φυσικό Αέριο Ελληνική Εταιρεία Ενέργειας και last but not least ο κύριος Ιωάννης Τσελίκης, ο προϊστάμενος του Αυτοτελούς Τμήματος Ηλεκτροκίνησης από το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών. Καλησπέρα σας. Έχω τη χαρά και την τιμή να συντονίζω το επόμενο πάνελ και τελευταίο γύρω από το θέμα ειδικά της φόρτισης και των υποδομών, στο οποίο νομίζω θα συμφωνήσουμε όλοι ότι συμμετέχουν άνθρωποι που καθορίζουν τις εξελίξεις στην αγορά της φόρτισης στην Ελλάδα. Δεν θα αναφέρω πάλι τα ονόματά τους, αναφέρθηκαν ήδη, παρουσιάστηκαν. Πριν δώσω το λόγο στον καθένα για ένα πολύ σύντομο αρχικό σχόλιο πριν ξεκινήσουμε τη συζήτηση, να σχολιάσω μόνο πως θεωρώ βρισκόμαστε σε ένα πολύ κομβικό σημείο σε ό,τι αφορά την ανάπτυξη των υποδομών φόρτισης στην Ελλάδα πλέον και η επιτυχής κατάληξη του εγχειρήματος αυτού νομίζω θα κρίνει εν πολλοίς, όπως ακούσαμε και νωρίτερα, το πόσο γρήγορα και μαζικά θα διεισδύσει η ηλεκτροκίνηση και στην Ελλάδα. Ας συζητήσουμε λοιπόν ποιες είναι οι προκλήσεις που έχουμε μπροστά μας και οι ευκαιρίες που εμφανίζονται στη νέα αυτή αλλά ταχύ αναπτυσσόμενη αγορά. Πάμε με τη σειρά όπως καθόμαστε. Κύριε Μπαζιά, ένα γρήγορο σχόλιο. Καλημέρα, μάλλον καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση, αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση. Ένα σύντομο σχόλιο που θα ήθελα να κάνω. Θα ξεκινήσω λίγο από μια μελέτη που εμείς στην Deloitte διαχρονικά κάνουμε και έχει να κάνει με το πώς εξελίσσονται οι παράγοντες που αφορούν την ηλεκτροκίνηση. Οπότε θα έλεγα ότι στην τελευταία έκδοση την οποία βγάλαμε τον Ιανουάριο τώρα του 2024 έχουν προκύψει κάποια πολύ ενδιαφέροντα συμπεράσματα, κοιτώντας και σε παγκόσμια κλίμακα αλλά και στο ευρωπαϊκό χώρο. Θα συνοψίσω σε τρία πολύ σύντομα για να μην πάρω και το χρόνο παραπάνω. Το πρώτο είναι ότι, το είπαμε και πέρσι στην ίδια κουβέντα που κάναμε, ότι εξακολουθούν να συντηρούνται αβεβαιότητες σε σχέση με το μέλλον της ηλεκτροκίνησης. Έχουμε κάνει ένα πάρα πολύ καλό startup, θα έλεγα, σε όλες τις χώρες, αλλά γενικά το scaling up αρχίζει και γίνεται λίγο πιο δύσκολο. Άρα εξακολουθούν να υπάρχουν σημαντικές ανάγκες για επιδοτήσεις και στήριξη όλης της αγοράς. Το νούμερο 2 έχει να κάνει και με το θέμα του πάνελ, με τους σταθμούς φόρτισης. Υπάρχει πολύ μεγάλη ανάγκη για πύκνωση
του δικτύου φόρτισης και ταυτόχρονα για αύξηση όλων των utilization rate, τα οποία αποτελούν και τη βασική πρόκληση για κάθε έναν από τους CPOs. Και το τρίτο, θα έλεγα, το οποίο είναι και ίσως ταυτόχρονα και μια ευκαιρία επιχειρηματική, έχει να κάνει και με τη διάθεση που φαίνεται να εξελίσσεται θετικά όσον αφορά κυρίως το κομμάτι του πόσο είναι διατεθειμένος πλέον να περιμένει ένας καταναλωτής για να φορτίσει το όχημά του. Διαχρονικά, λοιπόν, καθώς το παρακολουθούμε, φαίνεται ότι ο χρόνος τον οποίο πλέον θέλει και μπορεί να διαθέσει είναι αρκετά μεγαλύτερος από το παρελθόν. Μεγαλώνει, κατανοώντας πλέον και τα ωφέλη της ηλεκτροκίνησης. Αυτά τα τρία θα μείνω σε αυτά και νομίζω τα οποία μπορούν να δώσουν και έτσι καλή βάση για τη συζήτηση. Ναι. Καλησπέρα σας και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση στο πάνελ. Εγώ θα ήθελα από τη μέρους της PPC Blue, της Day Blue, να πω ότι, όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, είναι πολύ σημαντικό να βλέπει κανείς την ηλεκτροκίνηση σαν ένα οικοσύστημα, το οποίο είναι μέρος της κοινωνίας, μέρος της οικονομίας και μέρος της ευρύτερης περιοχής στην οποία είμαστε. Δεν είναι κάτι το οποίο είναι μεν μικρό αυτή τη στιγμή σε μέγεθος, αλλά δεν είναι κάτι που αφορά πολύ λίγους, αλλά πρέπει να το δει κανείς συνολικά σε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Εμείς στην PPC Blue, στη Day Blue, έχουμε μια στρατηγική, τα 3D, δηλαδή αυτό που λέμε digitalization. Είναι πολύ σημαντική η υπηρεσία, η ψηφιοποίηση δηλαδή της υπηρεσίας στην ηλεκτροκίνηση, ούτως ώστε να μπορεί αυτό να βοηθήσει πολύ την ανάπτυξη της ηλεκτροκίνησης, να φέρει τον κόσμο, να τον εξοικειώσει πιο εύκολα μέσω του κινητού με το τι σημαίνει ηλεκτροκίνηση, πόσο εύκολα μπορεί να φορτίσει, πόσες άλλες υπηρεσίες μπορεί να συναντήσει. Άρα το digitalization είναι μια πολύ σημαντική εμπειρία αυτή τη στιγμή. Έχει ένα κομμάτι που αφορά και τις υποδομές, διότι βοηθάει να μπορεί κανείς να βρίσκει πιο γρήγορα τις υποδομές. Επίσης υπάρχει το κομμάτι φυσικά του software των υποδομών, δηλαδή οι υποδομές δεν είναι μόνο το hardware, υπάρχει και η υπηρεσία που συνδέεται με αυτές, υπάρχει και το software που είναι σημαντικό, ειδικά για το load balancing. Το δεύτερο που αφορά τις υποδομές είναι να είναι πράσινες υποδομές, δηλαδή το λεγόμενο decarbonization, το δεύτερο D δηλαδή, ούτως ώστε να λειτουργούν οι φορτιστές με πράσινη ενέργεια από ανανεώσιμες πηγές. Εδώ συνδέεται και το θέμα κατά πόσο μπορούμε να χρησιμοποιούμε τις ώρες που είναι περισσότερο διαθέσιμη φυσικά η πράσινη ενέργεια, αλλά αυτό θέλει και αυτό ακόμα είναι κάτι που είναι σημαντικό να συμβεί. Και το τρίτο είναι το decentralization, το τρίτο D, που σημαίνει να μπορούμε να βάλουμε φορτιστές σε πάρα πολλά σημεία. Εμείς έχουμε ένα από τα βασικά μας KPI, εκτός από τον αριθμό των συνδεδεμένων φορτιστών και των τάχυφορτιστών, σε πόσα location είμαστε εγκατεστημένοι, γιατί αυτό βοηθάει το destination charging, να μπορεί να πηγαίνει κανείς εκεί που θα πήγαινε και να μπορεί να φορτίσει. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Κουτσόνα. Ναι, δύο λόγια από μένα. Προσπαθήσω να είμαι γρήγορος. Εντάξει, στο τελευταίο διάστημα όλοι μας, σαν πάροχοι, ασχολούμαστε με μπλε, κίτρινα, πράσινα τιμολόγια. Αλλά νομίζω ότι εμείς είμαστε σε μια διαδικασία παράλληλα να τρέχουμε ένα ψηφιακό μετασχηματισμό στο φυσικό αέριο, χρησιμοποιώντας κυρίως τεχνολογίες που έχουν να κάνουν, τεχνολογίες αιχμής, θα έλεγα, όπως είναι η τεχνητή νοημοσύνη, το IoT και το blockchain. Και μέσα από αυτές τις τεχνολογίες θα προσπαθήσουμε να αναπτύξουμε καινούριες αγορές, καινούρια προϊόντα και να φέρουμε καινοτομία στον τελικό καταναλωτή, γιατί στο τέλος της ημέρας αυτό είναι που ζητάει. Δεν είναι μόνο το κόστος και δεν είναι μόνο η τιμή. Σε αυτό το πλαίσιο, σε αυτό το framework το οποίο δουλεύουμε, η ηλεκτροκίνηση είναι ένας στρατηγικός πυλώνας για μας, γιατί είναι μια νέα αγορά. Θα μας βοηθήσει να πάρουμε κι εμείς ένα μερίδιο από την αγορά που μας αναλογεί. Θα μας βοηθήσει να μετασχηματίσουμε τα έσοδά μας και φυσικά να δώσουμε και ολοκληρωμένες λύσεις στον καταναλωτή. Άρα, είναι κάτι το οποίο σίγουρα θα το αναπτύξουμε τα επόμενα χρόνια. Έχουμε κάνει ήδη κάποιες κινήσεις και θα σας εξηγήσω αργότερα. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Πετρή. Γεια σας και από μένα. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Είναι ένα συνέδριο που πλέον είναι θεσμός και ακούγονται πάρα πολλά κομμάτια της αγοράς και έχει πολύ ενδιαφέρον να ακούμε όλους τους μετέχοντες. Δεν είναι μόνο οι πάροχοι υπηρεσιών ηλεκτροκίνησης που προφανώς έχουν παρουσία εδώ, αλλά και πολλές εταιρείες οι οποίες συνδράμουν από τη μεριά τους στο χώρο, αλλά και φορείς και προφανώς και οι κρατικοί λειτουργοί που συμμετέχουν. Για μας είναι έτσι πολύ ευχάριστο που βλέπουμε ότι μεγαλώνουν
μεγαλώνει η αγορά, γίνονται περισσότεροι φορτιστές. Σίγουρα, όπως είπε και ο κ. Μπατζιάς, υπάρχει ένα θέμα του δικτύου και το να γίνουν περισσότεροι, αλλά είμαστε σε καλό δρόμο και χαιρόμαστε ιδιαίτερα γιατί έχουμε την χαρά και την τιμή να είμαστε οι πρώτοι ουσιαστικά που ξεκινήσαμε το 2018, το Μάρτιο, να τοποθετούμε ταχυφορτιστές στις εθνικές οδούς. Πριν από 6 χρόνια, να πω τότε ότι ένα στατιστικό ήταν λίγο λιγότερο από 200 τα αυτοκίνητα που ήταν ηλεκτρικά, εκ των οποίων αμιγώς ηλεκτρικά ήταν περίπου 50. Άρα καταλαβαίνουμε για ποια αγορά μιλούσαμε και σε ποιον απευθυνόμασταν. Είδαμε φέτος ότι διπλασιάστηκαν οι πωλήσεις σε σχέση με πέρσι. Οι φορτιστές έχουν γίνει πολύ περισσότεροι. Έχουμε πολύ φιλόδοξα πλάνα και εμείς και οι υπόλοιπες εταιρείες που συμμετέχουμε σε αυτή την αγορά και νομίζω ότι έχει μεγάλη αξία όλοι μας με τον τρόπο μας να ενισχύσουμε αυτή την αγορά και να βοηθήσουμε τους οδηγούς. Ακούστηκε κάποια στιγμή ότι είναι έτσι λίγο ακριβό ακόμα το κομμάτι του ηλεκτρικού αυτοκινήτου. Παρ' όλα αυτά δεν είναι ο μόνος λόγος που κάποιος μπορεί να δυσκολεύεται και να προχωρήσει στην ηλεκτροκίνηση, αλλά έχουν να κάνει και με την ασφάλεια που νιώθει στο ότι μπορεί να βρει ένα φορτιστή και μπορεί να φορτίσει. Άρα εκεί είναι η δική μας συνδρομή και νομίζω ότι κάνουμε ό,τι μπορούμε και θα σας πούμε και στη συνέχεια έτσι και περισσότερα πράγματα που ετοιμάζουμε. Τέλεια. Last but not least, κύριε Τσελίκη. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου για την πρόσκληση στο συνέδριο. Είναι σημαντικό το ότι είναι το 8ο συνέδριο, αν θυμάμαι καλά. Ξεκίνησαν λοιπόν να ασχολούμαστε με την ηλεκτροκίνηση 8 χρόνια πριν, αλλά πρέπει να πω ότι πριν από περίπου 3,5 με 4 χρόνια μπήκαν τα πρώτα θεσμικά βήματα για την ανάπτυξη της ηλεκτροκίνησης στη χώρα. Ως πολιτεία, μέχρι στιγμής είμαστε αρκετά ικανοποιημένοι για το πώς εξελίσσεται η ηλεκτροκίνηση στη χώρα και αυτό αποδεικνύεται και από μεγέθη. Θα σας πω συγκεκριμένα ότι οι ταξινομήσεις ηλεκτρικών αυτοκινήτων έχουν φτάσει περίπου στις 34.000 αμιγώς ηλεκτρικά και plug-in hybrid, εκ των οποίων 12.500 είναι και σε ανερχόμενη πορεία είναι τα battery electric. Τώρα, όσον αφορά το θέμα των φορτιστών, ενώ ξεκινήσαμε το 19, των δημόσιων φορτιστών θα αναφερθώ, όπου υπάρχουν και στοιχεία, ξεκινήσαμε το 19 από περίπου 70 με 80 δημόσιους φορτιστές όσους είχαν καταγραφεί τότε και σήμερα στο MIFI το λεγόμενο, έχουν καταγραφεί, έχουν αναρτηθεί περίπου 5.500 σημεία. Το οποίο τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι παράλληλα μπορούν να φορτίζουν 5.500 αυτοκίνητα από τα 12.500, τα οποία στην ουσία είναι τα BEV. Γιατί μην κρυβόμαστε, οι βασικοί πελάτες των φορέων ηλεκτροκίνησης είναι τα BEV, που έχουν ανάγκη τη φόρτιση κατά τη διάρκεια της διαδρομής. Αυτά τα λίγα θέλω να πω για αρχή, αλλά θα μιλήσουμε στη συνέχεια και για περισσότερα. Θα μείνουμε σε εσάς. Θα ξεκινήσουμε τις ερωτήσεις από τον τελευταίο. Ακούστηκε στην αρχή, πατώντας πάνω σε ένα σχόλιο, σε μια παρατήρηση από την έρευνα αυτή που ανέφερε ο κύριος Μπατζιάς. Χρειάζεται ακόμα στήριξη η αγορά της ηλεκτροκίνησης γενικώς και η ανάπτυξη των υπόδομων φόρτισης ειδικώς, που είναι και το αντικείμενο του πάνελ. Η στήριξη αυτή συνήθως προέρχεται από την πλευρά του κράτους. Το έχουμε δει σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, το βλέπουμε και στην Ελλάδα. Ποιος ο ρόλος του θεσμικού πλαισίου και των κινήτρων από πλευράς κράτους για την ανάπτυξη των αναγκαίων υποδομών, τι γίνεται αυτή τη στιγμή που μιλάμε και τι αναμένεται να γίνει το αμέσως επόμενο διάστημα? Ωραία. Λοιπόν, τώρα, όσο αφορά το θεσμικό πλαίσιο, τώρα θα γνωρίζετε ότι ήδη έχουν ο νόμος της ηλεκτροκίνησης 4710, όπως και ο κλιματικός νόμος, είναι πολύ σημαντικοί νόμοι και έχουν δώσει όθηση στην αγορά ηλεκτροκίνησης και στην αγορά φόρτισης προφανώς, που είναι μέρος της αγοράς ηλεκτροκίνησης. Με τον νόμο των 4710 θα προσπαθώ να τον επικεντρώσω λίγο στο θέμα των υποδομών. Δώσαμε κίνητρα και φορολογικά σε εταιρείες που, μην κρυβόμαστε, είναι ο κινητήριος μοχλός αυτή τη στιγμή στην αγορά των ηλεκτρικών οχημάτων. Δώσαμε κίνητρα στις εταιρείες να αγοράζουν φορτιστές, φορολογικά κίνητρα, να αγοράζουν φορτιστές για τις ίδιες τις εταιρείες για χρήση για τα ηλεκτρικά οχήματα, αλλά και στους ΦΦΟ, φορολογικά κίνητρα για προμήθεια δημόσιων φορτιστών. Προφανώς είδαμε ότι αυτά δεν είναι αρκετά
και προχωρήσαμε παράλληλα, βάσει του νόμου 4710, θα το γνωρίζετε, στην κατάρτιση, στην εκπόνηση ΣΦΙΟ των σχεδίων φόρτισης ηλεκτρικών οχημάτων των Δήμων. Αυτή τη στιγμή έχουν εκπονηθεί 315 σχέδια φόρτισης από τους 329 Δήμους που είχαν υποβάλει αίτημα χρηματοδότησης στο Πράσινο Ταμείο για τη μελέτη και έχουν χωροθετηθεί περίπου 10.000 φορτιστές. Ο ένας πυλώνας λοιπόν είναι το ΣΦΙΟ. Τώρα η υποχρέωση της πολιτείας είναι να βγάλουμε το τεύχος διακήρυξης, ένα πρότυπο τεύχος για να χρησιμοποιήσουν οι Δήμοι στους διαγωνισμούς τους, ώστε να μπορεί να υλοποιηθεί ένα ΣΦΙΟ και να εγκατασταθούν οι φορτιστές. Παράλληλα, υπάρχει και το πρόγραμμα το Φορτίζω Παντού, η δράση Φορτίζω Παντού, η οποία χρηματοδοτείται με 80 εκατομμύρια από το Ταμείο Ανάκαμψης. 30 εκατομμύρια διατίθενται σε ΣΦΙΟ και 50 σε όλες τις άλλες περιπτώσεις. Και προσπαθούμε να γίνει το πρόγραμμα ελκυστικό για τους φορείς, ώστε να το χρησιμοποιήσουν. Μάλιστα, πρόσφατα είχαμε μία διαβούλευση μαζί τους και υιοθετούμε κάποιες προτάσεις, οι οποίες θεωρούμε ότι θα απογειώσουν το πρόγραμμα, ώστε να μπορούν να πιάσουμε τα ορόσημα του Ταμείου Ανάκαμψης. Τέλος, δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι η χώρα δεσμεύεται από τους κανονισμούς και οδηγίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίοι είναι πολύ αυστηροί. Ένας κανονισμός είναι ο ΑΦΙΡ, ο λεγόμενος, για τα εναλλακτικά καύσιμα, για την ανάπτυξη υποδομών εναλλακτικών καυσίμων, ο οποίος, ειδικά για το διευρωπαϊκό δίκτυο, το TNT Network, προβλέπει αυστηρές δεσμεύσεις, όπως παραδείγματος χάρη να υπάρχει ένα pool φορτιστών ανά 60 χιλιόμετρα συνολικής εγκατεστημένης ισχύως, αν θυμάμαι καλά, 300 κιλοβάτ τουλάχιστον. Επίσης, πρόσφατα έχουν δημοσιευθεί οι κανονισμοί για τα πρότυπα επιδόσεων των ελαφρών επιβατικών οχημάτων, που, όπως γνωρίζετε, από 1η 35 πλέον θα ταξινομούνται μόνο αμιγώς ηλεκτρικά, αλλά είναι σε διαβούλευση και προς ολοκλήρωση και για τα βαρέα οχήματα, γιατί και από εκεί προκύπτουν υποχρεώσεις. Συνεπώς, εμείς ως πολιτεία θα πρέπει να φροντίσουμε να δώσουμε όλα εκείνα τα κίνητρα και τις προϋποθέσεις για να μπορούν να υλοποιηθούν οι δεσμεύσεις προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, και γι' αυτό είμαστε σε συνεχή διαβούλευση με τους φορείς ηλεκτροκίνησης, ώστε να δούμε πώς μπορούμε να το πετύχουμε αυτό. Όπως αναφέρθηκε, θα πρέπει και το δίκτυο του ΔΔΕ να μπορεί να υποστηρίξει όλο αυτό. Δεν είναι καθόλου εύκολο, αναφέρθηκε με παραδείγματα ο κύριος Μάνος πριν, αλλά είμαστε σε συνεχή επικοινωνία τα δύο Υπουργεία, ώστε να μπορέσουμε να δούμε με ποιους τρόπους θα μπορέσουμε αυτό να το ξεπεράσουμε και να γίνει ομαλά η μετάβαση σε έναν ικανοποιητικό αριθμό φορτιστών, ώστε να μην έχει το range anxiety, όπως αναφέρθηκε ο χρήστης του ηλεκτρικού οχήματος. Ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Κύριε Πετρή, μίλησε ο κ. Τσελίκης τώρα για τις υποχρεώσεις της χώρας που απορρέουν από τον κανονισμό τον ευρωπαϊκό για ανάπτυξη σημαντικού αριθμού ταχυφορτιστών και χωρητικότητα και ισχύως στις εθνικές οδούς κατά μήκος των αυτοκινητοδρόμων. Ένα ενδιαφέρον finding της μελέτης που αναφέρθηκε αρχικά είναι ότι οι χρήστες είναι διατεθειμένοι να δαπανίσουν περισσότερη ώρα στη φόρτιση, αλλά δεν ξέρω αυτό κατά πόσο ισχύει αν εστιάσουμε στους χρήστες που κάνουν ένα ταξίδι και σταματάνε να φορτίσουν στο αντίστοιχο βενζινάδικο του μέλλοντος, στο φορτιστή, στο ΣΕΑ. Το σχόλιο σας σχετικά με το ρόλο των ΦΕΙΦΙΟ στο να επιτευχθούν οι στόχοι του κανονισμού, που αφορούν τη χώρα εν συνόλο, οι στόχοι αυτοί, και ποια είναι η σημασία γενικώς των ταχυφορτιστών και των υπερταχυφορτιστών, των rapid και των ultra rapid, για την ανάπτυξη ηλεκτροκίνησης. Ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Σε αυτό που είπε και ο κύριος Τσελίκης, είναι γεγονός ότι έχουμε πολύ συγκεκριμένες υποχρεώσεις ως χώρα να τοποθετήσουμε, ειδικά στο κομμάτι των ανά 60 χιλιόμετρων στις εθνικές οδούς, όχι απλώς έναν ή δύο φορτιστές, αλλά επί της ουσίας στοιχεία φορτιστών, προκειμένου να μπορούμε να καλύψουμε τις ανάγκες των οδηγών. Εμείς από τη δική μας μεριά, όπως ανέφερα και στην εισαγωγή μου, ήδη από το 2018 ξεκινήσαμε να βάζουμε φορτιστές και ταχυφορτιστές στις εθνικές οδούς μέσω των πρατηρίων του ομίλου της Motorola, της Shell και της Avin.
Παρ' όλα αυτά είναι ένα project το οποίο, όπως ξέρετε, το ξεκινήσαμε προφανώς δειλά-δειλά με πιο μικρούς φορτιστές, αλλά ήδη το αναπτύσσουμε, βάζουμε μεγαλύτερους φορτιστές, περισσότερους φορτιστές. Παράλληλα, ανακοινώσαμε και πριν από λίγο καιρό μια πολύ σημαντική συμφωνία με έναν από τους μεγαλύτερους κατασκευαστικές εταιρείες στην Ευρώπη, την Hochtief, προκειμένου να αναπτύξουμε επιπλέον σημεία σε εθνικές οδούς. Θεωρούμε ότι είναι για μας το σημείο κλειδί και σε αυτό που λέτε και έχετε πολύ δίκιο, είναι ότι είναι διατεθειμένος να αφιερώσει χρόνο ο οδηγός σε ένα destination charging σημείο, όπως λέγεται, που θα πάει και θα αφιερώσει χρόνο και θα κάνει κάτι εκεί. Δηλαδή, μπορεί να είναι ένα mall, μπορεί να είναι ένα εστιατόριο, μπορεί να είναι ένα πάρκινγκ. Παρόλα αυτά, στο on the road, ουσιαστικά charging, εκεί ο χρόνος είναι πολύ σημαντικός και έχει ένα ενδιαφέρον, καθώς προσπαθούμε να αποκρυπτογραφήσουμε και εμείς οι ίδιοι τους καταναλωτές μας και να δούμε τι είναι αυτό που θέλουν, ότι σε αντίθεση με αυτό που συνέβαινε με τα συμβατικά καύσιμα, όπου κάποιος πήγαινε και έπαιρνε μια ποσότητα καυσίμου ή το ποσό που αντιστοιχούσε μια ποσότητα καυσίμου, ο οδηγός του ηλεκτρικού αυτοκινήτου αφιερώνει χρόνο. Άρα τι λέει? Έχω 20 λεπτά για να φορτίσω. Συνεπώς, ή 10, ή 15, ή μισή ώρα. Συνεπώς, όσο μεγαλύτερος είναι ο φορτιστής, όσο μεγαλύτερα είναι τα καλώδια, θα πάρει και περισσότερη ενέργεια. Άρα, είναι πραγματικά θέμα χρόνου εκεί και πρέπει να γίνεται γρήγορα. Αυτό που είναι πολύ σημαντικό και νομίζω ότι θα μας βοηθήσει όχι μόνο εμάς, αλλά και όλους, είναι από τη μεριά του δικτύου να υπάρξει μια επιτάχυνση των εκκρεμών σημείων φόρτισης που ακόμα δεν έχουν δοθεί στη διάθεση του κοινού και είναι πολλά και μεγάλα. Θα πω εδώ χαρακτηριστικά ότι εμείς ήδη έχουμε σε 15 διαφορετικά σημεία σε εθνικές οδούς φορτιστές των 360 κιλοβάτ που αναμένουμε την ηλεκτροδότησή τους. Συνεπώς, είναι σημεία τα οποία θα δώσουν πολύ μεγάλο αέρα στους οδηγούς και μεγάλη άνεση, γιατί είναι και πολλά και μεγάλης ισχύως. Άρα, για μένα είναι σημαντικό εκεί να υπάρξει η διαδικασία αυτή. Από τη μεριά του Υπουργείου σίγουρα υπάρχει πολύ μεγάλη βοήθεια, ειδικά στο κομμάτι του φορτίζω παντού. Είναι ένα πράγμα που το συζητάμε πολύ και με τον κύριο Τσελίκη, αλλά και με την ηγεσία του Υπουργείου. Νομίζω ότι αυτοί οι δύο είναι οι βασικοί παράγοντες που θα βοηθήσουν αυτές τις υποδομές της ταχυφόρτισης. Και νομίζω ότι, ξέρετε, είμαστε εδώ για να το συζητάμε, να βλέπουμε πώς εξελισσόμαστε και χρόνο με το χρόνο να ακούμε τους οδηγούς και να ανταποκρινόμαστε στις ανάγκες τους. Κύριε Κοφινά, αναφέρθηκε ξανά για μια ακόμα φορά σήμερα ο ρόλος του δικτύου. Αναφέρατε εσείς πριν το ένα από τα D της στρατηγικής σας που είναι το decarbonization του δικτύου και της φόρτισης. Ουσιαστικά, πώς προσπαθώντας να αυξήσουμε τη χρήση των ΑΠΕ στη φόρτιση, αλλά και να βοηθήσουμε το δίκτυο στο δύσκολο ρόλο που έχει να επιτελέσει, ποιος είναι ο ρόλος π.χ. της δυναμικής τιμολόγησης σε αυτό, πόσο κοντά είμαστε στο να πληρώνουν οι χρήστες διαφορετική τιμή αναλόγως την ώρα που φορτίζουν, έχοντας έτσι κίνητρο να φορτίσουν τις ώρες μη εχμής, και ποιος θεωρείται είναι ο ρόλος ενός φεϊφιός σε όλο αυτό το νέο οικοσύστημα. Ναι, το θέμα της βέλτιστης αξιοποίησης ενός δικτύου και της βέλτιστης χρήσης της ενέργειας που υπάρχει διαθέσιμη σε ένα δίκτυο και επιπλέον και αυτή που παράγεται φυσικά από ανανεώσιμες πηγές είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα που η ηλεκτροκίνηση σαν μια δραστηριότητα sustainability καλείται να το σχεδιάσει, να το οργανώσει και να το διαχειριστεί. Και σε αυτό παίζει σημαντικό ρόλο η τεχνολογία, όπως πολύ σωστά είπατε, δηλαδή το κομμάτι της δυναμικής τιμολόγησης είναι μία από τις υπηρεσίες που υπάρχει πλέον στις πλατφόρμες, στα συστήματα ηλεκτροκίνησης και στην τεχνογνωσία της ηλεκτροκίνησης. Εμείς το έχουμε δηλαδή σαν δυνατότητα. Υπάρχει όμως και στην αγορά, το ξέρουμε αυτό. Και αυτό σίγουρα είναι μία σημαντική παράμετρος, το να έχει κανείς την τεχνολογία για αυτό που αναφέρουμε αυτή τη στιγμή. Από την άλλη πλευρά, αυτό που είναι σημαντικό είναι να το δει κανείς στην ολότητά του, δηλαδή πώς μπορούμε να διαχειριστούμε βέλτιστα τα peaks και τα low της ζήτησης της ενέργειας, ώστε να μην υπάρχει congestion, να μην υπάρχει δηλαδή πολύ μεγάλη ζήτηση. Είναι
κομμάτι και του demand και του response επίσης που ασχολούμαστε, ούτως ώστε να κάνεις βέλτιστη χρήση, να μπορείς δηλαδή να κατευθύνεις την φόρτιση σε περιόδους που υπάρχει μικρότερη ζήτηση, το οποίο είναι επίσης πολύ σημαντικό, γιατί με αυτόν τον τρόπο ουσιαστικά λύνουμε και την εξίσωση που λένε φτάνει η επάρκεια του δικτύου για να υποστηρίξει ένα δίκτυο ηλεκτροκίνησης. Και η απάντηση είναι ναι, μέσα από το smart charging, μέσα από την δυναμική τιμολόγηση, δηλαδή μέσα από την έξυπνη χρήση και steering και καθοδήγηση του κοινού να φορτίζει τις ώρες όπου υπάρχει περισσότερη διαθεσιμότητα. Βέβαια, στην Ελλάδα, επειδή ακόμα δεν έχουμε πολύ μεγάλη ζήτηση, για να είμαστε ειλικρινείς, στο δίκτυο της ηλεκτροκίνησης, δηλαδή έχουμε περισσότερους φορτιστές από τα αυτοκίνητα, έχουμε, όπως είπαμε και προηγουμένως, την καλύτερη αναλογία, από τις καλύτερες στην Ευρώπη, 5 μόλις αυτοκίνητα αναφορτιστεί, δεν έχουμε δει ακόμα μεγάλο congestion, ούτως ώστε αυτό να μας πιέσει την τεχνογνωσία που έχουμε να τη βάλουμε σε εφαρμογή. Παρ' όλα αυτά, όμως, αξίζει τον κόπο να τη δοκιμάσει κανείς, γιατί αυτό είναι η πραγματικότητα που έρχεται. Στην Ευρώπη εφαρμόζεται. Εμείς έχουμε κάνει στη Dayblue ένα τέτοιο παράδειγμα εφαρμογής. Είναι τα λεγόμενα Energy Nights. Είδαμε δηλαδή ότι οι φορτιστές που έχουμε βάλει στα σημεία λιανικής, στα σούπερ μάρκετ, στις δύο μεγάλες αλυσίδες που είναι πολλά σημεία, τις βραδινές ώρες, παρότι είναι σούπερ μάρκετ στις γειτονιές, δεν χρησιμοποιούνταν πολύ, γιατί φυσικά το κατάστημα ήταν κλειστό. Και έτσι εγκαινιάσαμε αυτή τη δυνατότητα, με μια λίγο χαμηλότερη χρέωση, να μπορεί αυτός ο οποίος μένει δίπλα στο σούπερ μάρκετ να φορτίζει το βράδυ το αυτοκίνητό του στο σούπερ μάρκετ. Αυτά είναι τα Energy Night. Είχε πολύ μεγάλη ανταπόκριση. Και αυτό είναι σημαντικό και αυτό είναι ένα είδος δραστηριότητας κατεύθυνσης ουσιαστικά των πελατών τις ώρες που υπάρχει μεγαλύτερη διαθεσιμότητα στο δίκτυο και πιθανόν και χαμηλότερη τιμή, όπως είναι το νυχτερινό τιμολόγιο που ισχύει στο σπίτι, παραδείγματος χάρη. Αν και όπως ξέρουμε, το χαμηλότερο τιμολόγιο για τις ανανεώσιμες πηγές είναι το μεσημέρι, εκεί που υπάρχει περισσότερη ηλιοφάνεια. Άρα θα περιμέναμε να δούμε το μεσημέρι, παραδείγματος χάρη, στο μέλλον, που θα έχει περισσότερη ζήτηση, να μπορούμε να αξιοποιούμε τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και να έχουμε πιθανόν ένα χαμηλότερο κόστος στη δυναμική τιμολόγηση. Κύριε Κουτσόνα, αναφερθήκαμε μόλις σε θέματα που κατά βάση είναι δουλειά του προμηθευτή ενέργειας, όπως είναι η δυναμική τιμολόγηση. Με αυτό σαν παράδειγμα, σαν βάση, ποιες είναι οι συνέργειες που μπορούν να δημιουργηθούν μεταξύ μιας εταιρείας ενέργειας, όπως ένας προμηθευτής ενέργειας, και της αγοράς γύρω από τη φόρτιση ηλεκτρικών οχημάτων? Υπάρχουν παραδείγματα που μπορούμε να αντλήσουμε από άλλους κλάδους που έχουν αναπτυχθεί και μπορούν να αποτελέσουν οδηγό και στην ανάπτυξη της φόρτισης? Ναι, θα σας πάω λίγο πίσω. Κυρίως θα ήθελα να κάνω έτσι ένα παραλληλισμό με τον χώρο των τηλεπικοινωνιών, από το οποίο προέρχομαι ούτως ή άλλως. Έχω πάνω από 20 χρόνια εμπειρία. Λίγο να σας πάω πίσω στο περασμένη δεκαετία, αρχές του 2010, όπου εμείς οι πάροχοι των εταιρειών κινητής τηλεφωνίας, αυτό που κάναμε ήταν να κάνουμε τον πόλεμο τιμών, που λέγαμε. Να προσπαθήσουμε να δούμε δηλαδή στον τελικό καταναλωτή όσο δυνατόν χαμηλότερες τιμές για να μπορούμε να τους κρατήσουμε είτε να έχουμε τις λεγόμενες φορητότητες. Ήταν κάτι το οποίο μαθηματικά μας οδηγούσε σε μια συρρίκνωση της αγοράς. Ήταν εκεί που χαθήκαν πάρα πολλά δισεκατομμύρια από το χώρο των τηλεπικοινωνιών, όταν μάλιστα ήταν mobile-only operators. Και τότε ήρθαν κάποιες εταιρείες, όπως είναι η Apple, όπως ήρθαν εταιρείες οι οποίες υιοθετήσαν τις πλατφόρμες Android και μας είπαν, κοιτάξτε, υπάρχει μια νέα αγορά που είναι τα smartphones και εδώ πέρα μπορείτε να δώσετε στον τελικό καταναλωτή δυνατότητα να χρησιμοποιεί δεδομένα από το κινητό του. Πιστέψτε ότι αν και πολλοί ήμασταν από το marketing και κάναμε πάρα πολλές κουβέντες και συζητήσεις, λέγανε όχι, θα κανιβαλίσουμε τα έσοδά μας, θα χάσουμε τα έσοδα που έρχονται τη φωνή, θα έρθουν over the top εταιρείες να μας πάρουν το έσοδο και εμείς θα καταντήσουμε να είμαστε μόνο bit pipe και ούτω καθεξής. Η αλήθεια είναι ότι εκείνη την εποχή πήραμε, ειδικά στην εταιρεία που ήμουν, πήραμε πάρα πολύ έτσι γενναίες αποφάσεις, πήγαμε και επενδύσαμε πάρα πολύ στο δίκτυό μας. Και ουσιαστικά αυτό που καταφέραμε είναι το λεγόμενο revenue transformation. Με ένα μαγικό τρόπο, τα έσοδα τα οποία χάναμε από τη φωνή και από το messaging, τα πήραμε από το κομμάτι των δεδομένων. Γιατί ουσιαστικά τι δημιουργήσαμε? Μια καινούργια αγορά που ήρθαν μέσα άλλοι over-the-top players και εμείς ουσιαστικά κερδίζαμε από τη χρήση του καταναλωτή μέσα από το κινητό του τηλέφωνο. Και όχι μόνο αυτό.
Άρα, μερικές φορές οι ευκαιρίες είναι μπροστά σου και δεν τις βλέπεις. Πρέπει πάντοτε σε μια αγορά να μην απλά μένεις στις παραδοσιακές υπηρεσίες και να λες εγώ τους πελάτες μου, OK, δίνω ενέργεια, δίνω αέριο και είμαι OK και προσπαθώ να τους κρατήσω κατεβάζοντας τις τιμές. Όχι, πρέπει πάντοτε να επενδύσεις σε καινούριες αγορές. Και τι κάνανε μετά οι εταιρείες όταν γίνανε μάλιστα και converts και σταθεροί και κινητοί? Επενδύσαν σε τελείως διαφορετικές αγορές, σε verticals. Πήγανε δηλαδή και αναπτύξαν το χώρο της τηλεόρασης. Όλες σχεδόν οι εταιρείες. Πολλές εταιρείες μπήκαν στο χώρο της ασφάλειας. Πολλές εταιρείες συνεργαστήκαν με αυτοβιομηχανίες, όπως είναι η BMW και η Mercedes, και δίναν connectivity από τη στιγμή που πήγαινε στο αυτοκίνητό σου, είχες και ένα σημάκι της Deutsche Telekom, το οποίο είχε μια σειρά από υπηρεσίες από πίσω. Άρα, μιλάμε για επιχειρηματικά μοντέλα και verticals, τα οποία νομίζω ότι πρέπει να εφαρμοστούν και στο κομμάτι το δικό μας, και νομίζω ότι η ηλεκτροκίνηση είναι μια τέτοια περίπτωση που πρέπει να τη δούμε κάτω από αυτό το πρίσμα. Και υπάρχουν και πάρα πολλά επιχειρηματικά μοντέλα που τώρα έχουμε στο μυαλό μας, αλλά σίγουρα και στο μέλλον, όσο αυτό το πράγμα αναπτύσσεται, θα έρθουν και μπορεί να αλλάξουμε κιόλας επιχειρηματικά μοντέλα κάποια στιγμή και να πάμε ακόμα και σε πιο επαναστατικά μοντέλα. Παραδείγματος χάρη, μπορούμε να συνεργαστούμε με αυτοβιομηχανίες και να δίνουμε και ένα συμβόλαιο στον πελάτη με ενέργειας. Μπορούμε να του δίνουμε το φορτιστή. Μπορούμε να κάνουμε συνεργασίες όπως έχουν ξεκινήσει αρκετά partnerships με shopping malls, με εταιρείες στάθμευσης και ούτω καθεξής, και να δίνουμε combined προϊόντα μαζί με τους merchants. Είναι κάτι το οποίο το έχουμε δει, έχει λειτουργήσει σε άλλες αγορές και νομίζω ότι είναι ευκαιρία μέσω της ηλεκτροκίνησης να προσπαθήσουμε να αντιγράψουμε κάποιες success stories τα οποία έχουμε δει κυρίως από αγορές όπως εγώ τουλάχιστον προέρχομαι, που είναι οι τηλεπικοινωνίες. Ενδιαφέρον πολύ. Επιστρέφουμε σε εσάς, κύριε Μπατζιά. Αναφερθήκαμε μόλις σε παραδείγματα από άλλους κλάδους που αναπτύχθηκαν στο παρελθόν. Ακούσαμε τις προκλήσεις και τις σκέψεις και τα πλάνα της αγοράς φόρτισης. Ποιες θεωρείτε εσείς από την πλευρά της συμβουλευτικής ότι είναι οι βασικές προκλήσεις και οι κατευθύνσεις που πρέπει να πάρει η αγορά? Τι δείχνουν τα παραδείγματα από το εξωτερικό, από πιο ανεπτυγμένες αγορές ήδη ηλεκτροκίνησης? Και συνδυάζοντας αυτό, υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα επιχειρηματικά μοντέλα που θα μπορούσαν να διαμορφώσουν συνθήκες βιώσιμης ανάπτυξης των δικτύων φόρτισης στην Ελλάδα, ιδίως στην ταχυφόρτιση? Ναι. Έχουμε πει πολλά πριν και νομίζω όλοι συμφωνούν ότι το starting point υπάρχει. Υπάρχουν, όπως άκουσα πριν, 4.500-5.000 φορτιστές στην Ελλάδα. Η φιλόδοση στόχοι του ΕΣΕΚ μιλάνε για 30 έως 50% ανάλογα με το σενάριο το 2030 στην ηλεκτροκίνηση και περίπου 40 με 50, ίσως και παραπάνω, χιλιάδες φορτιστές έως τότε. Με κάποια απλά μαθηματικά θα δει κάποιος ότι υπάρχει ένα πολύ μεγάλο gap εκεί που υπάρχει, αν αναλογιστούμε και τα ήδη έτσι δημοσιευμένα πλάνα των περισσότερων από τις εταιρείες. Άρα το βασικό challenge νομίζω εδώ πέρα είναι πώς θα πυκνώσουμε το δίκτυο σε μια περίοδο που αναφέρθηκε προηγουμένως. Οι φορτιστές δεν έχουν ακόμα μεγάλο utilization, γιατί δεν υπάρχει ζήτηση για να εξυπηρετήσει τα επιχειρηματικά σχέδια. Άρα λοιπόν, πάνω στην ερώτηση, αν δούμε δηλαδή τον ελλαδικό χώρο, υπάρχουν και καλά σημεία και σημεία σε αυτοκινητόδρομους τα οποία έχουν έτσι σημαντική κίνηση. Πάλι εκεί θα δούμε το utilization να μην ξεπερνάει το 2-3%. Ένας φορτιστής DC στο εξωτερικό, σε πιο όριμες αγορές, θα μπορούσε να φτάσει σε ένα utilization το οποίο είναι κοντά στο 12-14%. Οπότε αρχίζει και γίνεται λίγο αναγκαία πλέον η ενίσχυση και η αναγνώριση σχημάτων τα οποία θα μπορούσαν να προκαλέσουν αυτή την ανάπτυξη. Άρα εδώ πέρα εγώ θα συνόψιζα λίγο, και επειδή αναφέρθηκαν και νωρίτερα οι συνομιλητές και τις επιδιώξεις του Υπουργείου, είναι πάρα πολύ σωστά όλα αυτά. Σωστή κατεύθυνση. Νομίζω, όπως είπα και στην αρχή, πρέπει να στηριχθεί η αγορά. Οι επιδοτήσεις πρέπει να έχουν όντως μία συνέχεια. Σίγουρα θα πρέπει να προσαρμόζονται. Θα πρέπει να βλέπουν την περιφερειακή διάσταση και πώς εξελίσσεται η κίνηση, η ηλεκτροκίνηση και το κομμάτι της προσφοράς και στη ζήτηση σε περιφερειακό επίπεδο. Αν το δούμε δηλαδή και διακρατικά, θα δούμε ότι στην Νορβηγία, η οποία είναι μια χώρα με πολύ υψηλά ποσοστά ηλεκτροκίνησης, είχαν επιδοτήσει πάρα πολύ νωρίς στο κομμάτι αυτό και είχαν φτάσει σε ένα σημείο και σε περίοδο προ-κρίσης το ηλεκτρικό αυτοκίνητο να είναι η πλέον οικονομικότερη λύση, άρα ήταν πολύ πιο εύκολο για κάποιον να μπει στη διαδικασία να πάρει ηλεκτρικό όχημα.
Και προφανώς υπήρχαν και άλλες φοροαπαλλαγές και ένα ευρύτερο σύστημα το οποίο υποστήριζε την ηλεκτροκίνηση. Κατεβαίνοντας στη Γερμανία, θα δει κάποιος ότι με τη μείωση των επιδοτήσεων εν τέλει άρχισε να δημιουργείται μια βεβαιότητα σε σχέση, μια κάμψη τέλος πάντων σε σχέση με τις προοπτικές. Αν πάτε και πιο κάτω στην Ιταλία, θα δείτε ότι παρότι οι Ιταλοί θέλουν πάρα πολύ την ηλεκτροκίνηση, δεν τους υποστηρίζει το δίκτυο, υπάρχει ψηλό κόστος ενέργειας, άρα κάπου εκεί πέρα και η Ιταλία έχει χάσει λίγο το στοίχημα. Θέλω να πω ότι με όλα αυτά ότι η περιφερειακή διάσταση και ο τρόπος με τον οποίο διαμορφώνουμε και προγραμματίζουμε την εξέλιξη των επιδοτήσεων και των επιχειρηματικών μοντέλων έχει πολύ μεγάλη σημασία και θα πρέπει να παρακολουθείτε διαχρονικά, συστηματικά και να επιβεβαιώνετε στην πράξη, ίσως με κάποιες προσταφαιρές οι οποίες θα είναι προς την κατεύθυνση να πιάσουμε τους στόχους. Τώρα, στο κομμάτι των επιχειρηματικών μοντέλων, εγώ νομίζω ότι αν δούμε και τα παραδείγματα από CPO στο εξωτερικό, υπάρχουν τρεις νομίζω βασικές διαστάσεις οι οποίες είναι κοινές σε όλα τα επιχειρηματικά μοντέλα. Η πρώτη διάσταση έχει να κάνει με το location. Όσο πιο γρήγορα βρείτε τα καλύτερα locations, τόσο πιο εύκολο θα είναι να διασφαλίσετε τη βιωσιμότητα γύρω από αυτό το σημείο. Άρα λοιπόν, επειδή αναφερθήκαμε στους ταχυφορτιστές, τα locations είναι σχετικά συγκεκριμένα, αυτοκινητόδρομοι, έξοδοι, εμπορικά κέντρα, περιοχές οι οποίες έχουν πάρα πολύ μεγάλο footfall, οπότε εκεί πέρα πρέπει να είναι το πρώτο μέλημα για τις εταιρείες οι οποίες θέλουν να μπουν στο χώρο και να διευρύνουν το δίκτυό τους. Το δεύτερο κομμάτι έχει να κάνει με την πελατοκεντρική, θα έλεγα, προσέγγιση. Πρέπει να υποστηρίξουμε τους οδηγούς, πρέπει να υποστηριχτούν οι οδηγοί από τις εταιρείες και όλο το οικοσύστημα να αναζητήσουν, να κάνουν reserve τους χώρους στάθμευσης, τους φορτιστές για να φορτίσουν τα οχήματά τους, να μπορέσουν να έχουν εξυπηρέτηση κατά τη διάρκεια της φόρτισης. Σίγουρα θα βοηθούσε πάρα πολύ όλο το επιχειρηματικό μοντέλο γύρω από τις περιοχές αυτές. Υπήρχαν και κάποια amenities τα οποία θα προσέδιδαν κάποια παραπάνω revenues. Αναφερθήκαμε πριν σε εστιατόρια, καφετέριες, ενοικίες χωρών, διαφήμιση. Όλα αυτά μπορούν να προσδώσουν πολύ μεγάλη επιπλέον revenues και να περιορίσουν τον επιχειρηματικό κίνδυνο που βασίζεται αποκλειστικά και μόνο στο πώς η ζήτηση θα ανταποκριθεί στην προσφορά των φορτιστών. Και ένα τρίτο κομμάτι που τα συνοψίζω όλα αυτά είναι ότι νομίζω ότι θα πρέπει όλοι πλέον οι οποίοι εμπλέκονται στην αλυσίδα αξίας να δουν τα διάφορα επιχειρηματικά μοντέλα, οι διάφορες εμπορικές διαδρομές, οι οποίες δημιουργούνται ανάλογα από το σημείο κίνησης του καθενός. Άλλα επιχειρηματικά μοντέλα και άλλη εμπορική στρατηγική θα έχει κάποιος ο οποίος έχει στο πελατολόγιο του, για παράδειγμα, πάρα πολλούς πελάτες οι οποίοι είναι οικιακοί. Άλλα επιχειρηματικά μοντέλα θα έχει κάποιος ο οποίος είναι CPO. Άλλα επιχειρηματικά μοντέλα και άλλες διαδρομές θα έχει κάποιος ο οποίος είναι landowner. Άλλα επιχειρηματικά μοντέλα θα έχει κάποιος ο οποίος είναι πάροχος τεχνολογίας ή ακόμα software provider. Άρα, με όλα αυτά, νομίζω ότι μπορούμε να καταλήξουμε ότι, και αν δούμε και το εξωτερικό, όλα αυτά είναι κοινά. Νομίζω ότι όλη η αγορά πλέον τα έχει κατανοήσει και πλέον είναι θέμα του πώς θα μπορέσει να τα ενσωματώσει σε μια συνεκτική στρατηγική ώστε να πάει η ηλεκτροκίνηση παραπέρα. Πολύ ωραία. Εγώ θα σταθώ σε αυτά που είπατε, την πελατοκεντρική προσέγγιση που χρειάζεται να αναπτύξουν και στην οποία χρειάζεται να εστιάσουν οι φορείς παροχής υπηρεσιών. Γιατί τελικά μιλάμε για μια υπηρεσία όταν μιλάμε για φόρτιση και δημόσια φόρτιση. Υπηρεσία προς τους χρήστες ηλεκτρικών οχημάτων. Κύριε Πετρή, ένα γρήγορο σχόλιο και γενικά όλοι να μικρύνουμε λίγο τις απαντήσεις μας, να προλάβουμε όλοι να απαντήσουμε ένα ακόμα γύρο. Πώς μπορεί να βελτιωθεί η υπηρεσία της φόρτισης όσο ρημάζει η αγορά. Υπάρχουν τέτοια χειροπιαστά παραδείγματα από νέες υπηρεσίες και προϊόντα ήδη διαθέσιμα ή που πρόκειται να διατεθούν στην αγορά. Νομίζω ότι το κέντρο αυτών που κάνουμε είναι αυτό, δηλαδή το πώς θα εξυπηρετούμε τους πελάτες μας. Προφανώς έχει επενδύσεις, έχει infrastructure, έχει διαδικασίες, έχει αδειοδοτήσεις, αλλά στο τέλος της ημέρας θέλουμε να ικανοποιούμε τους πελάτες μας. Εμείς από τη δική μας μεριά προσπαθούμε, όπως είπα και νωρίτερα, πολύ συχνά να κάνουμε διάφορες έρευνες και να ακούμε τι είναι αυτό που θέλουν οι πελάτες, να μπορούμε να προφανώς δεν μπορούμε να ανταποκριθούμε σε όλα, αλλά παρόλα αυτά προσπαθούμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο σε αυτό. Θέλω να πω ότι το κομμάτι της εξυπηρέτησης είναι πάρα πολύ σημαντικό. Εμάς από την πρώτη μέρα ουσιαστικά που τέθηκε σε λειτουργία το InCharge, έχουμε 24 ώρες στο 24ωρο εξυπηρέτηση οποιαδήποτε ώρα το χρόνο, γιατί οποιοσδήποτε μπορεί να φορτίσει οποιαδήποτε ώρα και πρέπει να είμαστε εκεί δίπλα του αν χρειαστεί κάτι. Παράλληλα, στο δικό μας μυαλό είναι μια πιο 360 αντιμετώπιση του πελάτη. Άρα τι κάνουμε? Μπορούμε να παρέχουμε προφανώς φόρτιση στο δίκτυό μας. Δίνουμε υπηρεσίες φόρτισης και διαχείρισης φορτιστών στους χώρους εργασίας.
Δίνουμε τις αντίστοιχες υπηρεσίες με φορτιστή και εγκατάσταση στο σπίτι και πολύ πρόσφατα εισάγουμε και υπηρεσίες διαχείρισης στόλου, κάρτα στόλου. Άρα αυτό που πολλοί από εμάς μπορεί να έχουμε στο παρελθόν με τα συμβατικά καύσιμα, όπου είχαμε κάρτες με τις οποίες χρησιμοποιούσαμε από την εταιρεία μας για να βάζουμε καύσιμο, πλέον το εισάγουμε ως καινοτομία και στο κομμάτι της φόρτισης. Άρα πλέον μιλάμε για μια κάλυψη πλήρη των αναγκών. Και παράλληλα με αυτό, όπως ακούστηκε και νωρίτερα, τις επόμενες μέρες θα εισάγουμε και νέα υπηρεσία και long-term και short-term booking των φορτιστών και των σημείων φόρτισης, προκειμένου να διώξουμε λίγο και το άγχος του οδηγού στο αν θα βρει ή όχι ένα φορτιστή εκεί, φτάνοντας στο σημείο φόρτιση, ειδικά στα ΣΕΑ, έτσι, που είναι πολύ πολύ ευαίσθητος χώρος. Και παράλληλα προσπαθούμε και ταυτόχρονα λίγο να περιορίσουμε όσο το δυνατόν φαινόμενα που έχουμε, τα οποία δεν έχουν ακουστεί πολύ σήμερα και είναι ένα πράγμα που υπάρχει πολύ στην ηλεκτροκίνηση, την κατάληψη θέσεων φόρτισης από μη ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Και έχουμε ήδη ξεκινήσει και εγκαθιστούμε κάποιους σένσορες σε πάρα πολλά σημεία, τόσο σε πρατήρια όσο και σε σούπερ μάρκετ κυρίως, τα οποία ουσιαστικά ενημερώνουν τους διαχειριστές του χώρου και ότι κάποιος έχει καταλάβει τη θέση και δεν φορτίζει. Εδώ να πω μια μικρή παρένθεση. Έχουμε και παραδείγματα ηλεκτρικών που πάνε και παρκάρουν και πάλι δεν φορτίζουν, απλά εκμεταλλεύονται ότι είναι ηλεκτρικά. Ούτε αυτό προφανώς το θέλουμε να συμβαίνει. Άρα λοιπόν, ναι, προσπαθούμε με πάρα πολλά πράγματα, πολλές καινοτομίες. Ήδη σας είπα αρκετές σήμερα, αλλά και πράγματα που ετοιμάζουμε το επόμενο χρονικό διάστημα, να καλύψουμε όσο το δυνατόν τις ανάγκες, προφανώς με το χρόνο που έχουμε στη διάθεσή μας και τις δυνατότητες. Θα μείνουμε στη θεματική αυτή της υπηρεσίας και της διευκόλυνσης των χρηστών. Ένα γρήγορο σχόλιο, κύριε Τσελίκη, σχετικά με το Μητρό Υποδομών και Φορέων Ηλεκτροκίνησης, το MIFI που αναφέρατε και νωρίτερα. Πώς αυτό τελικά εξυπηρετεί τους χρήστες και την ανάπτυξη των υποδομών συνολικά και αν συντελεί στην αύξηση της διαλειτουργικότητας μεταξύ των υποδομών, που νομίζω είναι και ζητούμενο σε ένα πιο όριμο στάδιο της αγοράς. Ωραία. Το MIFI, το οποίο το γνωρίζετε όλοι, είναι αυτή τη στιγμή το Εθνικό Σημείο Πρόσβασης Ηλεκτροκίνησης και το οποίο στέλνει τα δεδομένα, όλα τα δεδομένα που καταχωρούν οι ΦΕΦΙΟ για τους φορτιστές τους, θα στέλνει στο Ευρωπαϊκό Σημείο Πρόσβασης, ώστε κάποιος χρήστης ηλεκτρικού αυτοκινήτου στην Ευρώπη να έχει πρόσβαση στο MIFI το ελληνικό και πού μπορεί να φορτίσει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι ένα θέμα περιαγωγής, roaming. Το MIFI, το οποίο δεν ξέρω, θα το γνωρίζετε, υλοποιήθηκε από το Εθνικό Μητσόβιο Πολυτεχνείο. Αυτή τη στιγμή, μάλλον να το πάω ανάποδα, οι ΦΕΦΙΟ έχουν υποχρέωση να καταχωρούν στο MIFI στατικά και δυναμικά δεδομένα, και τα οποία είναι πολύ χρήσιμα. Μπορεί οποιοδήποτε χρήστη ηλεκτρικού αυτοκινήτου να μπει μέσα και να δει πολλά ενδιαφέροντα, όπως παραδείγματος χάρη είναι η τιμή φόρτισης, το σημείο φόρτισης, ο τύπος του φορτιστή, ακόμα και φωτογραφία του χώρου, ώστε να ξέρει πού θα πάει όταν φορτίσει. Όσον αφορά τη διαλειτουργικότητα που έθεσε ο κ. Ζαρόγιαννης, θεωρούμε ως πολύ σημαντικό, έχει ήδη θεσμοθετηθεί και στο νόμο το 4710, όπου προβλέπεται ότι ο κάθε ΦΕΦΙΟ έχει την υποχρέωση να παρέχει υπηρεσίες επαναφόρτισης και σε χρήστες ηλεκτρικών οχημάτων που είναι συμβεβλημένοι με άλλους φορείς, είτε είναι ΦΕΦΙΟ είτε είναι πάροχοι. Και αυτό πώς μπορεί να επιτευχθεί? Με δύο τρόπους. Ο ένας είναι είτε με διμερείς συμβάσεις μεταξύ των παρόχων, είτε να υπάρξει ο ρόλος του φορέα διεκπαιρέωσης συναλλαγών, ο οποίος ορίζεται μέσα στον 4710 νόμο, αλλά μέχρι στιγμής διαπιστώνουμε ότι το roaming, η διαλειτουργικότητα τέλος πάντων αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα δεν υφίσταται. Ευελπιστούμε ότι πολύ σύντομα και προς όφελος των χρηστών ηλεκτρικών οχημάτων να ξεκινήσει να υλοποιείται. Για αυτό εξασφαλίζει μεγαλύτερη ασφάλεια στη φόρτιση και στο range anxiety, όπως είπαμε. Είναι μια λύση το roaming, το οποίο επιθυμούμε ως πολιτεία να το δούμε και να εφαρμόζεται. Ευχαριστώ.
Ενδιαφέρον αυτό, όντως το roaming είναι κάτι πολύ σημαντικό. Το βλέπουμε να λειτουργεί σε άλλες χώρες όπως την Ολλανδία. Μια τελευταία θεματική πριν κλείσουμε. Η ανάπτυξη υποδομών στα αστικά κέντρα. Μιλήσαμε για τις εθνικές οδούς, μιλήσαμε για τους αυτοκινητοδρόμους και την ταχεία φόρτιση. Να δούμε αν χρειάζονται και ποιος ο ρόλος των charging hubs εντός των αστικών κέντρων. Ένα σχόλιο από τον κύριο Κουτσόνα σε αυτό. Και κατά πόσο η υλοποίηση των σχεδίων φόρτισης των ΣΦΙΟ που ανέφερε νωρίτερα ο κ. Τσελίκης είναι κάτι που πρέπει να το αναμένουμε και ποια εμπειρία σας από λειτουργία κοινόχρηστων φορτιστών σε κοινόχρηστους χώρους, κύριε Κοφινά. Κύριε Κουτσόνα. Ναι, εγώ θα ήθελα λίγο εδώ πέρα να σταθώ λίγο γρήγορα γιατί περνάει και ο χρόνος. Στη συνεργασία που κάναμε με τον Σταύρος Νιάρχος, που ξεκίνησε το 2023, ήδη έχουμε εγκαταστήσει 25 σταθμούς φόρτισης και μέσα στο πρώτο quarter του 2024 θα έχουμε άλλους 25, δηλαδή σύνολο 50. Για μας ήταν πάρα πολύ σημαντική η συνεργασία, μαζί φυσικά με τον Σταύρος Νιάρχος αλλά και την JLR, τη Range Rover. Πιστεύουμε πάρα πολύ σε αυτές τις συνεργασίες και κυρίως στο κομμάτι να αναπτυχθούν hubs στα μεγάλα αστικά κέντρα, charging hubs, γιατί σου δίνουν τρία πράγματα. Σου δίνουν ταχύτητα, σου δίνουν ασφάλεια και σου δίνουν αξιοπιστία. Είναι τρία πάρα πολύ σημαντικά πράγματα όταν κάποιος αποφασίζει να πάει να φορτίσει το αυτοκίνητό του. Και μην ξεχνάμε ότι αυτή τη στιγμή ο Σταύρος Νιάρχος έχει περίπου 5 με 6 εκατομμύρια επισκέπτες το χρόνο και έχει πάνω από 4.000 events τα οποία κάνει κάθε χρόνο. Άρα τι σημαίνει? Ότι υπάρχει κόσμος ο οποίος μπορεί να πάει, να θεληθεί, να πάει σε λαϊκή σκηνή, να πάει να φάει, να πάει στο εστιατόριο, να παίξει με τα παιδιά του, να περάσει όλη τη μέρα στο Σταύρος Νιάρχος και ταυτόχρονα να φορτίζει και το αυτοκίνητό του. Για μας είναι μια πάρα πολύ στρατηγική και σημαντική συνεργασία που προτιθέμεθα να τη συνεχίσουμε και με άλλα αντίστοιχα μέρη. Και πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και συμβάλλει πάρα πολύ στην πράσινη μετάβαση και κυρίως σε μια περιοχή που μαζεύει αρκετό κόσμο. Κύριε Κοφινά. Αναφορικά με τη φόρτιση στους δημόσιους χώρους και τα ΣΦΙΟ, και για μας, έχοντας εκπονήσει ένα μακροχρόνιο επιχειρησιακό πλάνο για την ηλεκτροκίνηση, το οποίο προβλέπει την ανάπτυξη 10.000 δημόσια προσβάσιμων σημείων σε όλη τη χώρα. Τα δημόσια σημεία είναι σημαντικό μέρος αυτού του πλάνου και μέρος της στρατηγικής μας που έχουμε σε διαφορετικά κανάλια στην αγορά. Τώρα, τα ΣΦΙΟ που έχουν γίνει αυτή τη στιγμή, σαφέστατα είναι μια πολύ σημαντική υποδομή. Εμείς έχουμε ήδη συμμετάσχει σε διαγωνιστικές διαδικασίες λίγων δήμων που έχουν γίνει. Έχουμε αναδειχθεί ανάδοχοι. Και η εμπειρία που έχουμε μέχρι στιγμής είναι ότι πραγματικά η φόρτιση στους δημόσιους χώρους είναι πολύ σημαντική, ειδικά στα πλαίσια ενός Δήμου, γιατί απευθύνεται σε πολλά διαφορετικά κοινά. Έχουμε το κοινό των δημοτών, τον κοινό αυτών που διέρχονται το Δήμο, το κοινό αυτών που είναι destination ο Δήμος και φυσικά των επιχειρήσεων που είναι εκεί. Αυτό ίσως που έχει επίσης ενδιαφέρον, και θα κλείσω εδώ, είναι ότι τα κριτήρια με τα οποία επιλέγουν να φορτίσουν κάποιοι μέσα στο Δήμο τους και σε ένα δημόσιο σημείο, νούμερο 1 φυσικά είναι το location, όπως το είπαμε και προηγουμένως και το είπατε κι εσείς. Νούμερο 2 είναι η αξιοπιστία του σημείου φόρτισης. Και νούμερο 3 είναι φυσικά ο τύπος του φορτιστή ανάλογα με την ανάγκη. Ίσως η τιμή εδώ είναι λιγότερο σημαντική και το λέω αυτό επειδή η τιμή είναι και μέρος των τευχών, τα οποία αυτή τη στιγμή μένουν να οριστικοποιηθούν για τα ΣΦΙΟ, διότι κάποιος ο οποίος μένει σε ένα Δήμο και δεν έχει φορτιστεί στο σπίτι του, αυτό που τον ενδιαφέρει είναι να βρει μια θέση να φορτίσει. Άρα είναι σημαντικό να υπάρχει θέση πρώτα και φυσικά ο φορτιστής να λειτουργεί και να είναι ο σωστός τύπος φορτιστή. Αυτή είναι η εμπειρία μας μέχρι στιγμής και γενικά είναι αυτό που λένε στη ηλεκτροκίνηση one size does not fit all. Άρα πρέπει να είσαι κοντά στον πελάτη, να είσαι πελατοκεντρικός, όπως αναφέρθηκε προηγουμένως. Και εμείς φυσικά κάνουμε το ίδιο έχοντας μια 100% πελατοκεντρική εφαρμογή που είναι fully customized από εμάς. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Ένα πολύ σύντομο σχόλιο, αν θέλει κάποιος, όποιος θέλει. Ευχαρίστως. Αλλιώς θα αφήσουμε τον κόσμο να πάει για μεσημεριανό φαγητό. Νομίζω καλύτερα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ.
You light our homes, keep us warm. You help us explore, innovate, and achieve the unthinkable. You are everywhere. Yet, sometimes out of reach. You move us forward and bring us together. And together, we're on a journey towards the future of energy. So what will it look like? It's hard to say, but we know it will be sustainable and abundant. We're already on our way. With a common purpose, each of us playing our part. At Deloitte, we're connecting every bright mind, every organization, every startup, every innovator. Every citizen, CEO, and regulator. Making this future happen won't be easy, so we're developing practical solutions. And a clear roadmap to help our clients on their way. We'll keep making those connections. Each step well planned, moving forward together. To make our new energy future a reality. Let's connect for a new energy future.
You light our homes, keep us warm. You help us explore, innovate, and achieve the unthinkable. You are everywhere. Yet, sometimes out of reach. You move us forward and bring us together. And together, we're on a journey towards the future of energy. So what will it look like? It's hard to say, but we know it will be sustainable and abundant. We're already on our way. With a common purpose, each of us playing our part. At Deloitte, we're connecting every bright mind, every organization, every startup, every innovator, every citizen, CEO, and regulator. Making this future happen won't be easy, so we're developing practical solutions. And a clear roadmap to help our clients on their way. We'll keep making those connections. Each step well planned, moving forward together. To make our new energy future a reality. Let's connect for a new energy future.
You light our homes. Keep us warm. You help us explore, innovate, and achieve the unthinkable. You are everywhere. Yet, sometimes out of reach. You move us forward and bring us together. And together, we're on a journey towards the future of energy. So what will it look like? It's hard to say, but we know it will be sustainable and abundant. We're already on our way. With a common purpose, each of us playing our part. At Deloitte, we're connecting every bright mind, every organization, every startup, every innovator, Every citizen, CEO, and regulator. Making this future happen won't be easy, so we're developing practical solutions. And a clear roadmap to help our clients on their way. We'll keep making those connections Each step well planned, moving forward together. to make our new energy future a reality. Let's connect for a new energy future.
You light our homes. Keep us warm. You help us explore, innovate, and achieve the unthinkable. You are everywhere. Yet, sometimes out of reach. You move us forward and bring us together. And together, we're on a journey towards the future of energy. So what will it look like? It's hard to say, but we know it will be sustainable and abundant. We're already on our way. With a common purpose, each of us playing our part. At Deloitte, we're connecting every bright mind, every organization, every startup, every innovator, every citizen, CEO, and regulator. Making this future happen won't be easy, so we're developing practical solutions. And a clear roadmap to help our clients on their way. We'll keep making those connections. Each step well planned, moving forward together. To make our new energy future a reality. Let's connect for a new energy future.
You light our homes. Keep us warm. You help us explore, innovate, and achieve the unthinkable. You are everywhere. Yet, sometimes out of reach. You move us forward and bring us together. And together, we're on a journey towards the future of energy. So what will it look like? It's hard to say, but we know it will be sustainable and abundant. We're already on our way. With a common purpose, each of us playing our part. At Deloitte, we're connecting every bright mind, every organization, every startup, every innovator, every citizen, CEO, and regulator. Making this future happen won't be easy, so we're developing practical solutions. And a clear roadmap to help our clients on their way. We'll keep making those connections. Each step well planned, moving forward together. To make our new energy future a reality. Let's connect for a new energy future. Αν θέλετε παρακαλώ καθίστε για να ξεκινήσουμε την μεταμεσημβρινή αυτή πρώτη συνεδρίαση. Ωραία, ωραία. Ευχαριστώ. Παρακαλώ καθίστε και ξεκινάμε. Καλησπέρα και από μικροφόνου. Είμαι ο Θοδωρής ο Παναγούλης, ο Διευθυντής του Energy Press και έχω την ευχαρίστηση να κάνω μια σύντομη εκ των πραγμάτων συζήτηση με τον κύριο Δημήτρη Πάτσιο, ο οποίος είναι Γενικός Διευθυντής του Συνδέσμου Εισαγωγέων Αντιπροσώπων Αυτοκινήτων, τον οποίο και ευχαριστούμε βεβαίως πολύ για την παρουσία του. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Λοιπόν, όλοι το ξέρουμε, κύριε Πάτσιε, το πρόβλημα της Ελλάδας διαχρονικά, όχι μόνο σήμερα, είναι ο γυρασμένος τόλος. Δεν είναι έτσι? Έτσι είναι ακριβώς και τα πράγματα έχουν χειροτερέψει πάρα πολύ τα τελευταία 10-12-13 Έχουν χειροτερέψει. χρόνια. Πάρα πολύ. Η Ελλάδα πλέον είναι η τελευταία χώρα στην Ευρώπη από πλευράς νεότητας στόλου. Έχουμε τον πιο γυρασμένο στόλο επιβατηγών, φορτηγών και λεωφορείων στην Ευρωπαϊκή Ένωση των 27. Η κατάσταση είναι πλέον έχει ξεφύγει πέρα από κάθε όριο.
Ναι. Αυτό είναι, θα λέγαμε, καταρχάς γιατί είναι σημαντικό πρόβλημα. Είναι σημαντικό πρόβλημα γιατί τα παλιά αυτοκίνητα δημιουργούν προβλήματα σε 4 τομείς. Πρώτα απ' όλα στη ρύπανση, στον αέρα που αναπνέουμε στις πόλεις. Δεύτερον, στην οδική ασφάλεια. Λόγοι περιβαλλοντικοί, λοιπόν, πρώτον. Έτσι. Σωστά. Πολύ σημαντικό. Σωστά. Δεύτερον, στην οδική ασφάλεια. Ξέρουμε ότι η χώρα μας παραμένει η 4η χειρότερη χώρα στην Ευρώπη σε ατυχήματα, δυστυχήματα. Τρίτο πρόβλημα είναι το πρόβλημα το κυκλοφοριακό, καθώς αυτά τα αυτοκίνητα γνωρίζουμε ότι έχουν συνεχείς βλάβες. Όσοι κινούνται στον Κηφισό θα ξέρουν ότι καθημερινά έχουμε 2 με 3 περιστατικά από βλάβες, ακινητοποίηση. Και τέταρτον, προβλήματα στην οικονομία. Που φέρνουν οι βλάβες, όπως το είπατε, που οι βλάβες φέρνουν όλο αυτό το χάος στο κυκλοφοριακό, πέραν των άλλων προβλημάτων βεβαίως. Ακριβώς. Και τέταρτον, προβλήματα στην οικονομία, γιατί αυτά τα αυτοκίνητα καταναλώνουν πολύ, στοιχίζουν πολύ σε επισκευή, σε συντήρηση. Και από τους 4 τομείς προσωπικά θα κρατούσα το πρόβλημα της ρύπανσης πόλης, γιατί είναι ένας αόρατος εχθρός. Είναι ο αέρας που αναπνέουμε και από μελέτες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής ξέρουμε ότι πριν από το τελευταίο report πρωτετραετίας ανέφερε 15.000 πρόωρους θανάτους από τα προβλήματα αιρούμενων σωματιδίων, οξυδίων του αζότου, και αυτό αφορά τους κατοίκους των πόλεων. Ναι, και είναι, όπως το είπατε, ύπουλο, διότι είναι αυτό που δεν φαίνεται, η ρύπανση της ατμόσφαιρας στην πόλη. Ακριβώς. Δεν έχουμε καν το καμπανάκι που είχαμε κάποτε με τον νέφος, που κινητοποιούσε κάπως, ας πούμε, τα πράγματα. Γιατί έχει αλλάξει η μορφή της ρύπανσης στην πόλη. Σωστά. Το αυτοκίνητο για να φτάσει να δούμε μαύρο καπνό ή μπλε καπνό, ανάλογα αν και η λάδια, σωματίδια, είναι τα παλιότερα αυτοκίνητα. Τα νεότερα αυτοκίνητα έχουν τα μικροσωματίδια, τα οποία δεν είναι ορατά, τα οποία ισχυρούν στις κυψελίδες των πνευμόνων και δημιουργούν όλα αυτά τα αναπνευστικά προβλήματα, χαπ και τα σχετικά. Εδώ όμως πρέπει να σας πω ότι η Ελλάδα πρωτοτυπεί σε έναν άλλο τομέα στο κομμάτι της ρύπανσης. Όσοι έχουν, αρκετοί από αυτούς που έχουν αγοράσει αυτοκίνητα ντίζελ με παγίδες, τις έχουν αφαιρέσει, με αποτέλεσμα τα αυτοκίνητα αυτά να ελκύουν μικροσωματίδια ανεξέλεγκτα. Δυστυχώς καθυστερεί η πολιτεία να δώσει λύσεις. Θα μπορούσε στα κταίο να γίνει ένας έλεγχος για αυτά τα αυτοκίνητα και μέσα από ειδικούς μετρητές που υπάρχουν σήμερα να ξεκινήσουμε τον έλεγχό τους. Και μιλάμε και για τα ταξί και για τα ελαφρά φορτηγά επίσης. Αυτού του τύπου ο έλεγχος δεν γίνεται στα κταίο κατά την περιοδική, ας το πούμε, τον έλεγχο που γίνεται εκεί? Δεν γίνεται? Δυστυχώς όχι. Στα κταίο μετράμε μόνο την εθάλη, με το περίφημο εθαλόμετρο, το οποίο δεν μπορεί να μετρήσει τα μικροσωματίδια, και γι' αυτό το λόγο άλλωστε και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, νομίζω στα επόμενα 2 με 3 χρόνια θα το καταστήσει υποχρεωτικό στα κταίο να μετριέται. Πολύ ενδιαφέρον αυτό που λέτε. Εγώ τουλάχιστον δεν το ήξερα. Ότι δηλαδή ξεφεύγει από τον τυπικό έλεγχο στο κταίο αυτού του επίπεδου η ρύπανση ενός αυτοκινήτου. Δυστυχώς. Δυστυχώς είναι ένα κακό νέο, με την έννοια ότι εδώ έχουμε πρωτοτυπήσει, ξαναλέω, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και τα περισσότερα αυτοκίνητα με παγίδες που έχουν διανύσει κάποια χιλιόμετρα, οι ιδιοκτήτες τους αποφεύγουν να τις αντικαταστήσουν ή να τις καθαρίσουν και τις απορρίπτουν. Για να ολοκληρώσουμε σε αυτό το μέρος της συζήτησης μας, γιατί φτάσαμε ως εδώ? Δηλαδή, τι είναι εκείνο το οποίο δίνει αυτή την αρνητική ιδιαιτερότητα, ας πούμε, στη χώρα μας, πέρα από το οικονομικό ζήτημα, ας πούμε, πιθανόν, ξέρω εγώ, να μην άντεχε η τσέπη των καταναλωτών να αλλάξει συχνότερα το αυτοκίνητο. Μήπως όμως είναι και λίγο ευρύτερο ο τρόπος που αντιμετωπίζουμε τις οδικές μεταφορές, που έχει οδηγήσει σε αυτό το τωρινό φαινόμενο του να έχουμε αυτόν τον γυρασμένο στόλο με τα προβλήματα που περιγράψατε? Νομίζω, εκτιμούμε ότι η κύρια αιτία είναι ότι καταρχήν η αγορά των καινούριων οχημάτων είναι περίπου στο μισό από ό,τι είναι η αναλογία ένα κάτοικο στην υπόλοιπη Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα σε καμία περίπτωση δεν οφείλεται η συσσόρευση παλαιών στο ότι μπαίνουν συνεχώς καινούργια. Το πρόβλημα είναι ότι δεν εξέχονται παλιά αυτοκίνητα. Και ο λόγος που δεν εξέχονται παλιά αυτοκίνητα, νομίζω το γνωρίζουμε όλοι, δεν έχουμε κανένα απολύτως αντικίνητρο από το να χρησιμοποιούμε ένα αυτοκίνητο 30 ή 35 ετών. Θα έλεγα μάλιστα πρόσφατα με κάποια νομοθεσία που εισήχθη, μπορούμε να το βαφτίσουμε και ιστορικό και να κάνουμε την κυκλοφορία του πιο φθηνή ακόμα.
Άρα λοιπόν έχουμε χαμηλά τέλη κυκλοφορίας, έχουμε κταίο τα οποία φαίνεται να μην είναι αποτελεσματικά ή τουλάχιστον δεν προσερχόμαστε στα κταίο. Ένα στα 3 αυτοκίνητα δεν πηγαίνει στα κταίο. Έχουμε ελεύθερη κυκλοφορία. Γνωρίζετε το δακτύλιος ελάχιστα αστυνομεύεται, για παράδειγμα, στην Αθήνα. Δεν υπάρχει κανένας είδους αντικίνητρο για αυτόν που επιμένει να κυκλοφορεί ένα αυτοκίνητο που ρυπαίνει 20-30 φορές περισσότερο από ό,τι είναι νέο. Δηλαδή, άλλες χώρες τι κάνουν? Υπάρχουν καλές πρακτικές οι οποίες θα μπορούσε να πει κανείς, μα γιατί δεν παίρνετε τα μοντέλα τα οποία λειτουργούν σε άλλες χώρες? Τι κάνουν άλλες χώρες και είναι αποτελεσματικότερες σε αυτό το θέμα? Νομίζω ότι όποτε χώρες διαπίστωσαν τη συσσόρευση παλαιών οχημάτων, προχώρησαν σε κάποια μέτρα ανανέωσης του στόλου. Και εδώ είναι κάτι που ζητάμε από την πολιτεία εδώ και αρκετό καιρό. Πρέπει να δοθούν κάποιο είδους κίνητρα, γιατί ο καταναλωτής βρίσκεται σε αδιέξοδο. Γνωρίζουμε την πίεση που δέχονται σήμερα τα ελληνικά νοικοκυριά, από την ακρίβεια, τον πληθωρισμό, όλα αυτά τα προβλήματα. Το αυτοκίνητο που έχει η κάθε οικογένεια ξέρουμε ότι σε κάποιο σημαντικό βαθμό έχει υποχωρήσει η αξία του. Άρα πρέπει να ενισχυθεί ο καταναλωτής από τη μία. Προτείνεται κάποιο είδους απόσυρση, δηλαδή όπως το παλιό μέτρο το αποτελεσματικό της απόσυρσης? Πιστεύουμε ότι πρέπει να δοθούν κάποια κίνητρα. Δεν μπορώ να προχωρήσω σε λεπτομέρειες. Δεν έχω κάτι συγκεκριμένο, αλλά πιστεύουμε ότι πρέπει να δοθούν κάποια κίνητρα για αυτόν που επιλέγει σήμερα να αγοράσει ένα νεότερο αυτοκίνητο και συγχρόνως πρέπει να προκύψουν και κάποια αντικίνητρα για το παλιό αυτοκίνητο όμως, έτσι, το οποίο αντιλαμβανόμαστε ότι έχει δυσκολία στην εφαρμογή, θα υπάρξει κάποια σχετική δυσαρέσκεια, αλλά πρέπει να ληφθούν και κάποια τέτοια μέτρα. Συνδέεται αυτού του τύπου τα κίνητρα που λέτε, τα συνδέεται με τις νέες τεχνολογίες όπως την ηλεκτροκίνηση? Δηλαδή είναι ταυτόχρονα, θα μπορούσε να είναι ίσως ταυτόχρονα και ένα μέσο, ένας τρόπος, ας πούμε, να έχουμε αντικατάσταση του γυρασμένου στόλου με πολύ καθαρές τεχνολογίες όπως είναι τα ηλεκτροκίνητα οχήματα? Πρέπει να σας πω ότι σήμερα τα κίνητρα για την ηλεκτροκίνηση είναι από τα ισχυρότερα στην Ευρώπη. Άρα τα κίνητρα για την ηλεκτροκίνηση είναι από τα ισχυρότερα στην Ευρώπη. Το γενικότερο πλαίσιο που αφορά την ηλεκτροκίνηση είναι πάρα πολύ αποτελεσματικό, θα έλεγα, και γι' αυτό βλέπουμε άλλωστε να υπάρχει μια συνεχής πρόοδος των ηλεκτροκίνητων αυτοκινήτων στη χώρα μας. Παραμένει όμως σταγόνα στον ωκεανό. Όταν, παράδειγμα, πέρσι μπήκαν στην κυκλοφορία 11-12 χιλιάδες αυτοκίνητα μπρίζας, είτε αμιγώς ηλεκτρικά είτε plug-in υβριδικά, και έχουμε ένα στόλο κυκλοφορώντων οχημάτων επιβατικών 5,5 εκατομμυρίων, καταλαβαίνετε, θα αργήσουμε πολύ να αναγνωρίζουμε βέβαια από την άλλη την επιμέλεια της πολιτείας, του Υπουργείου Μεταφορών στο κομμάτι της ηλεκτροκίνησης, αλλά αν περιμένουμε μόνο από αυτό, δεν μπορούμε να δούμε τη λύση σύντομα. Από ό,τι βλέπουμε πάντως οι εταιρείες, κάπως δυσανάλογα σε σχέση με το ποσοστό συμμετοχής της ηλεκτροκίνησης στη συνολική, ας πούμε, αυτοκίνηση, κάπως δυσανάλογα πολλοί έχουν επικοινωνιακά και διαφημιστικά και όσον αφορά τα νέα μοντέλα επικεντρωθεί στο χώρο της ηλεκτροκίνησης. Προσδοκούν σημαντικά στον τομέα αυτό οι εταιρείες εισαγωγής αυτοκινήτων? Κοιτάξτε, τα δίκτυα πωλήσεων προσαρμόζονται στις κανονικές επιθυμίες. Αυτή τη στιγμή, ξεκάθαρα, η ηλεκτροκίνηση είναι σε φάση εισαγωγής. Δεν έχουμε περάσει σε μια όριμη κατάσταση, έτσι δεν είναι? Άρα, γι' αυτό λόγο βλέπετε περισσότερες πληροφορίες για τα θερμικά αυτοκίνητα και προς το παρόν η ηλεκτροκίνηση αφορά ένα μικρότερο ποσοστό ιδιοκτητών, οι οποίοι ως επιτοπλίστων έχουν το δικό τους χώρο στάθμευσης, ενδεχομένως έχουν και ένα δεύτερο αυτοκίνητο για κάποια μακρύτερα ταξίδια. Είναι ακόμα ένα μικρότερο κοινό. Ξαναλέω όμως, είναι μεγάλη πρόοδος που έχει συντελεστεί την τελευταία τριετία και σε αυτό το κομμάτι αισθανόμαστε ως κλάδος ότι είμαστε σε καλά χέρια. Το κομμάτι, ξαναλέω, της εισαγωγής της ηλεκτροκίνησης. Ναι. Βλέπετε, δηλαδή, εσείς μπροστά σας, ως κλάδος, έτσι, βλέπετε μια ταχύτερη διείσδυση του ηλεκτρικού αυτοκινήτου? Έτσι, σχηματικά, αν μπορούσαμε να πούμε μπροστά μας, ας πούμε, χρονικά τι βλέπουμε σε σχέση με το ηλεκτρικό αυτοκίνητο? Δηλαδή, το 2000, σήμερα είμαστε στο 2024. Θα σας πω. Καταρχήν υπάρχει από την πολιτεία θεσπισμένος ο κλιματικός νόμος, Βεβαίως. ο οποίος επιβάλλει το 2035 πρακτικά
να μην πολλούνται πλέον θερμικά αυτοκίνητα παρά μόνο αμιγώς ηλεκτρικά. Άρα γνωρίζουμε ότι στα επόμενα 10-11 χρόνια θα έχουμε μία πλήρη προσαρμογή. Η αλήθεια είναι ότι τα εργοστάσια δεν θα περιμένουν να παράξουν πληθώρα μοντέλων 2-3 χρόνια πριν αυτή την προθεσμία. Άρα στα επόμενα 2 με 3 χρόνια θα δούμε πραγματικά καταιγισμό και νομίζω ότι το θερμικό αυτοκίνητο δυστυχώς ακριβένει και αρχίζει να προσεγγίζει από κάτω το ηλεκτρικό, ενώ περιμέναμε να συμβεί μια σύγχρονη σύγκληση και το ηλεκτρικό να φθηναίνει, αλλά και το θερμικό να ακριβένει έστω. Άρα λοιπόν πιστεύουμε ότι μέχρι το τέλος της δεκαετίας θα έχουμε με μια πλήρη γάμα οι τιμές των αυτοκινήτων έχουν συγκλίνει και υποθέτουμε ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, όπως λέμε πίσω στην πηγή, θα έχει λάβει κάποια μέτρα για να αποτρέψει τους καταναλωτές να διατηρούν παλιά θερμικά αυτοκίνητα που καταναλώνουν ιδιαίτερα. Ναι. Θα σας ρωτήσω, παρατηρείτε επίσης σε σχέση με τον ανταγωνισμό πλέον των εταιρεών στο χώρο της ηλεκτροκίνησης, παρατηρείτε μία, θα λέγαμε, σε εισαγωγικά το βάζω, εισβολή των κινεζικών ηλεκτρικών οχημάτων που κατεβαίνουν οι τιμές? Θεωρείτε ότι θα είναι ένα από τα φαινόμενα τα οποία θα δημιουργήσουν πολλαπλασιαστικά αποτελέσματα το επόμενο διάστημα? Κοιτάξτε, η αγορά του αυτοκίνητου έχει πολύ ανταγωνισμό. Είναι χαρακτηριστικό του χώρου, πανευρωπαϊκό και ελληνικό φυσικά. Δεν αντιμετωπίζουμε τα προϊόντα ανάλογα τη χώρα προέλευσης. Τα αντιμετωπίσουμε κάθε φορά σε σχέση με αυτό που προσφέρουν και την παροχή υπηρεσιών και την υποστήριξη που δέχονται. Αν αναζητούσαμε σε έναν κατασκευαστή σήμερα που προμηθεύεται τα εξαρτήματά του, μπορεί να μέναμε έκπληκτοι από που έρχονται. Άρα μην μείνουμε στις χώρες, ότι θα υπάρξει στο θέμα του αυτοκινήτου με μπαταρία όχι ανακατανομή, ότι θα υπάρχει είσοδος νέων παικτών, αυτό το περιμένουμε φυσικά. Άλλωστε μπορεί να μας φαίνεται μακριά η χώρα που αναφέρατε, έχει μια τεράστια αγορά αυτοκινήτων και ηλεκτρικών φυσικά. Συμβαίνουν πράγματα στον υπόλοιπο κόσμο και υπάρχει προσφορά από πολλά εργοστάσια. Συνεπώς θα είναι, όπως το περιμέναμε άλλωστε, συναρπαστικό το επόμενο διάστημα και σε αυτό το επίπεδο, δηλαδή του ανταγωνισμού των εταιριών και βεβαίως, ας πούμε, της περαιτέρω διείσδυσης της ηλεκτροκίνησης στη συνολικότερη αυτοκίνηση. Ναι, νομίζω οι γενιές, ας πούμε, που τώρα, ας πούμε, έχουν οριμάσει, έζησαν το αυτοκίνητο να γίνεται ένα ευρύ καταναλωτικό αγαθό, πάρα πολύ ασφαλές, με πάρα πολλά βοηθήματα, με χαμηλή κατανάλωση και πολύ φιλικό στο περιβάλλον. Άρα είδαμε ένα διαφορετικό αυτοκίνητο από αυτό του 70 του 80 που βλέπουμε και στο μουσείο. Και το 2020 είναι πια ένα διαφορετικό προϊόν, έτσι εντελώς. Νομίζω ότι τώρα θα περάσουμε πάλι σε μια νέα εποχή και αυτό σίγουρα είναι μια πρόκληση και νομίζω αλλάζουν τα πράγματα σταθερά και θα δούμε μια άλλη. Όμως πρέπει να γυρίσουμε νομίζω στο πρώτο κομμάτι και να δείξουμε όλη μια ιδιαίτερη ευαισθησία στο γεγονός ότι σαν χώρα πρέπει να πάρουμε κάποια μέτρα, να βοηθήσουμε λίγο να ανανεωθεί ο στόλος, να βοηθήσουμε λίγο τον καταναλωτή με κάποιο είδους κίνητρα, έτσι, και με κάποιο τρόπο να αποθαρρύνουμε και τα παλαιότερα. Θα έλεγα, ας ξεκινούσαμε φωνάζοντας μέσα, εισαγωγικά φωνάζοντας αυτούς που δεν περνάνε εκταίο, που δεν είναι λίγοι, είναι αρκετοί, και κάνοντας κάποιους καλύτερους ελέγχους στο δρόμο ή και στις παγίδες καπνού, είναι μια καλή αρχή. Κύριε Πάση, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω υπάρχουν και αρμόδιοι εδώ, βλέπω, που ακούνε τις παρατηρήσεις σας, τις πολύ σημαντικές για τα καμπανάκια που χτυπάτε. Σας ευχαριστούμε πολύ για την σημερινή παρουσία και εμείς συνεχίζουμε, δίνουμε τη σκητάλη για τη συνέχιση του προγράμματος. Ευχαριστούμε και εμείς ξανά. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Παναγούλη και τον κύριο Πάτση για πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση σε ό,τι αφορά την ελληνική αλλά και με προεκτάσεις στην ευρωπαϊκή αγορά.
Στο επόμενο πάνελ έχουμε την τιμή να έχουμε τον Γενικό Γραμματέα Μεταφορών μαζί μας, τον κύριο Ξηφαρά, του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών, και την κυρία Καλλιόπη Παπαδάκη, η οποία είναι αποϊστάμενη του τμήματος Β Μελετών Ανάπλασης και Αποκατάστασης Κτηρίων και Τεχνικών Έργων από το ΙΠΕΝ, με συντονίστρια την κυρία Καταρίνα Χριστοφιλίδου, τη δημοσιογράφο από την ΕΡΤ, για ένα πάνελ το οποίο θα ακούσουμε τα απόψεις για βιώσιμη κινητικότητα και ηλεκτροκίνηση σε πόλεις, θέματα τα οποία είναι πάρα πολύ σημαντικά και έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, καθώς αφορούν πλέον το χώρο στο οποίο ζούμε όλοι μας και μεγαλώνουμε τις οικογένειές μας και τα παιδιά μας. Κύριε Ξηφαρά, κυρία Παπαδάκη, κυρία Χριστοφιλίδου, παρακαλώ. Έχει κι άλλο. Καλησπέρα σας, λοιπόν. Okay. Καλησπέρα, είμαι η Κατερίνα Χριστοφιλίδου, είμαι δημοσιογράφος από την ΕΡΤ. Νομίζω ότι από το πρωί ακούσατε πάρα πολλά για την ηλεκτροκίνηση. Τα πάντα για όλες τις εξελίξεις, τις τεχνολογικές, το πόσο έχει οριμάσει η τεχνολογία, πόσο χρήσιμη είναι και είναι όντως πάρα πολύ. Είναι η πιο όριμη τεχνολογία που υπάρχει αυτή τη στιγμή για να μπορέσουμε να καθαρίσουμε τις πόλεις, να αντιμετωπίσουμε και την κλιματική αλλαγή. Ωστόσο, πρέπει να δούμε, πιστεύω, την ηλεκτροκίνηση, και αυτό θα κάνουμε τώρα, σε αυτόν τον κύκλο της συζήτησης, στη μεγάλη της εικόνα, που είναι η βιώσιμη αστική μετακίνηση. Τον τελευταίο καιρό βλέπουμε όλοι ότι το θέμα στους δρόμους της Αθήνας, η κατάσταση γίνεται όλο και πιο δύσκολη, οπότε φαντάζομαι ότι και αν ακόμα μπορούσαμε αύριο με ένα μαγικό τρόπο να αλλάξουμε όλα τα συμβατικά αυτοκίνητα σε ηλεκτρικά, αυτό δεν θα άλλαζε προς το καλύτερο την καθημερινότητά μας. Εδώ λοιπόν μπαίνει η βιώσιμη αστική μετακίνηση και είναι μαζί μου η κυρία Παπαδάκη από την Γενική Γραμματεία Χωροταξίας του Υπουργείου Περιβάλλοντος και φυσικά και ο κύριος Ξηφαράς, ο οποίος είναι πλέον αρμόδιος για το κομμάτι των μεταφορών ως Γενικός Γραμματέας. Θα μου επιτρέψετε να ξεκινήσω από τον κύριο Ξηφαρά. Κύριε Ξηφαρά, ακούσαμε πολλά για την ηλεκτροκίνηση. Τώρα, βεβαίως, προς το τέλος ακούσαμε ότι τα πράγματα δεν πάνε και με τους ρυθμούς που θα θέλαμε. Δεν θέλω να μείνουμε τόσο στα γεωταχή αυτοκίνητα. Νομίζω ότι το μεγάλο ζήτημα είναι να δούμε πώς μπορούμε να το προχωρήσουμε αυτό στα επαγγελματικά, στα ταξί, στα βαν και στα μέσα μαζικής μεταφοράς, γιατί όχι. Οπότε σας κάνω αυτή την ανοιχτή ερώτηση για να ξεκινήσετε να μας πείτε τι έχετε κατά νου. Καταρχήν θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση, να συγχαρώ τους διοργανωτές για άλλη μια φορά για την εξαιρετική προετοιμασία και το πολύ καλό αποτέλεσμα σε αυτό το συνέδριο, το οποίο πλέον έχει γίνει θεσμός και περιμένουμε κάθε χρόνο να έρθουμε να βρεθούμε σε αυτόν τον πάρα πολύ ωραίο χώρο με τα ιστορικά αυτοκίνητα και να μπορέσουμε να μιλήσουμε, δίπλα στο παρελθόν, να μπορούμε να μιλήσουμε για το μέλλον της αυτοκίνησης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, όσον αφορά τη διείσδυση της ηλεκτροκίνησης, να σημειώσουμε το εξής. Η ηλεκτροκίνηση είναι μια τεχνολογία η οποία έχει ως στόχο τη μείωση του περιβαλλοντικού αποτυπώματος, τη βελτίωση της καθημερινότητάς μας στις πόλεις, τη μείωση του θορύβου, μια σειρά από κάποια χαρακτηριστικά, τα οποία εξαρτώνται άμεσα από την κυκλοφορία των οχημάτων. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό να δώσουμε προτεραιότητα στα οχήματα εκείνα που εκτελούν το μεγαλύτερο μέρος των οχημάτων στην καθημερινότητά μας και παράγουν τους περισσότερους ρήπους. Τα οποία ποια είναι? Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ότι στην Αθήνα, ενώ είναι αδειοδοτημένα στην περιοχή της Αττικής λίγο λιγότερα από 15.000 ταξί, τα ταξί εκτελούν περίπου το 35% των οχηματοχιλιόμετρων στην πόλη. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε για παράδειγμα πόσο σημαντικό είναι η διείσδυση της ηλεκτροκίνησης στα ταξί να επιταχυνθεί, να προχωρήσει με τον ίδιο ρυθμό στα μέσα μαζικής μεταφοράς και προφανώς βέβαια έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία να μπορέσει να εγκαθιδρυθεί στην καθημερινότητά μας μέσα από τα ιδιωτικά οχήματα. Σε αυτό το πλαίσιο, πρώτη προτεραιότητα που έχει δοθεί από το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών από το 2019 και μετά,
είναι να μπορέσουμε να κάνουμε μια ουσιαστική μεταστροφή του στόλου των μέσων μαζικής μεταφοράς σε ηλεκτροκίνητα οχήματα. Ξέρω, συγγνώμη, τώρα θα πω την αλήθεια, έτσι, δεν υπάρχει οδηγός ταξί που να έχουμε ρωτήσει αν θα επιλέξει ηλεκτρικό αυτοκίνητο και έχει πει όχι με τίποτα. Ποιο είναι το πρόβλημά τους και πώς μπορείτε εσείς να βοηθήσετε να λυθεί? Θα σας πω και θα απαντήσω συνολικά. Γιατί υπάρχουν κάποια ζητήματα, για να μπούμε έτσι και στην ουσία. Στην ουσία είμαστε. Ναι. Γιατί μιλάμε αυτή τη στιγμή για την αλλαγή του στόλου των μέσων μαζικής μεταφοράς. Θα μιλήσουμε και για τα ταξί, θα μιλήσουμε για τα επαγγελματικά, θα μιλήσουμε για όλα. Να πιάσουμε τα ταξί, να πάμε μετά. Να πιάσουμε τα ταξί λοιπόν. Αφού θέλετε να ξεκινήσουμε από τα ταξί, οπωσδήποτε να ξεκινήσουμε από τα ταξί. Στα ταξί υπάρχει μια. Ειδικό ενδιαφέρον λοιπόν. Λοιπόν, μάλλον, ναι. Θα πάρω το Θήμιο το Λιμπερόπουλο να του πω ότι έχει βρει ευήκο αότα. Μην το κάνετε ακόμα, θα έλεγα. Αστείευομαι. Δεν έχω αποφασίσει. Αστείευομαι λοιπόν. Σας το ρωτάω γιατί νομίζω ότι είναι κάτι που το ξέρουν όλοι. Και ξέρουμε ότι υπάρχουν κάποια θέματα. Εκεί πώς μπορείτε να βοηθήσετε εσείς. Αυτό θέλω. Εκεί θέλω να καταλήξω. Να βοηθήσετε και τον στόλο των ταξί να μπει πιο γρήγορα στις καθαρές μετακινήσεις. Καταρχήν πρέπει να πούμε ποια είναι τα θέματα. Για να δούμε πώς μπορούμε να βοηθήσουμε. Υπάρχει ένα πρόγραμμα το οποίο επιδοτεί με μια πολύ γενναία επιδότηση, με 22.500 ευρώ για το κάθε όχημα, τη χρήση των ηλεκτρικών ταξί. Αυτό το πρόγραμμα δεν έχει τύχει της ανταπόκρισης που θα περιμέναμε και αυτό συμβαίνει για κάποιους πολύ συγκεκριμένους και βασικούς λόγους, οι οποίοι είναι πρακτικοί, πραγματικοί και σε πολύ μεγάλο βαθμό σχετίζονται και με την ωριμότητα της τεχνολογίας της ηλεκτροκίνησης. Πρώτο ζήτημα είναι ότι για να μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει ένα ηλεκτρικό ταξί θα πρέπει να μπορεί να το φορτίζει χωρίς να παίρνει ώρες και χρόνο από τη λειτουργία του στο δρόμο. Αυτό είναι το πρώτο ζήτημα. Αυτό λοιπόν σημαίνει overnight φόρτιση. Overnight φόρτιση μπορεί να γίνει μόνο στα ταξί τα οποία τα έχει ένας ιδιοκτήτης παύλα οδηγός, ο οποίος επιστρέφει το βράδυ σπίτι του, το βάζει το ταξί να φορτίσει, ξυπνάει το πρωί, το παίρνει και κάνει βάρδια. Άρα δεν μπορούμε να μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο και σημαντικό αριθμό ταξί, τα οποία λειτουργούν μέσα από εταιρείες που τα νοικιάζουν σε οδηγούς και λειτουργούν όλο το 24ωρο. Διότι εκεί ο μόνος τρόπος για να μπορέσει να φορτίσει το ταξί είναι με fast charging φόρτιση, η οποία είναι πολύ ακριβή και επίσης έχει και πάρα πολύ μεγάλο αντίκτυπο στη διάρκεια ζωής της μπαταρίας. Άρα η ηλεκτροκίνηση στα ταξί χωρίς overnight φόρτιση είναι απαγορευτική. Για να μιλάμε σωστά, έχουμε εδώ ανθρώπους της αγοράς, έχουμε ανθρώπους ακαδημαϊκούς, έχουμε ανθρώπους που γνωρίζουν τα θετικά και τα αρνητικά της ηλεκτροκίνησης. Αυτό λοιπόν είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα το οποίο δεν μπορείς να το ξεπεράσεις. Πάμε λοιπόν τώρα στην κατηγορία των ανθρώπων οι οποίοι έχουν ιδιωτικό ταξί και έχουν και την επιθυμία να είναι πρωτοπόροι στον τομέα τους, να πάρουν ένα ηλεκτρικό όχημα και να το χρησιμοποιήσουν. Εδώ πρέπει μαζί με την γενναία επιδότηση να λύσουμε δύο προβλήματα. Το πρώτο πρόβλημα είναι ότι η επιδότηση καλώς είναι γενναία, αλλά πρέπει κάποιος να έρθει και να βάλει τα χρήματά του μπροστά για να αγοράσει το ηλεκτρικό ταξί και να περιμένει κάποιους μήνες για να πάρει 22.500 ευρώ πίσω. Εδώ λοιπόν, ξεκινώντας από τον κλάδο των ιδιωτικών οχημάτων μέσα από το κινούμε ηλεκτρικά, έχουμε εφαρμόσει μια διαδικασία που έχουμε επιταχύνει πάρα πολύ τις διαδικασίες. Έχει φανεί από το γεγονός ότι έχουν γίνει αρκετές χιλιάδες πληρωμές στους τελευταίους μήνες και πάμε να εφαρμόσουμε το ίδιο μοντέλο και για τα ταξί. Ένα δεύτερο ζήτημα είναι. Το θέμα με τα ηλεκτρικά ταξί πάει καλύτερα, έχουν βρει κάποια άλλη φόρμουλα? Πηγαίνει λίγο καλύτερα, δεν αλλά πηγαίνει πολύ καλύτερα, αλλά και εκεί υπάρχουν τα ίδια πρακτικά ζητήματα. Τα θέματα αυτά που αναφέραμε προηγουμένως ισχύουν για όλη την Ευρώπη. Λοιπόν, ένα δεύτερο ζήτημα που προσπαθούμε να επιλύσουμε είναι να βρούμε έναν τρόπο, χωρίς να υπάρχει πρόβλημα από την ΚΕΜΚΕ, από την Γενική Επιτροπή Ανταγωνισμού, Γενική Διεύθυνση Ανταγωνισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να μπορούμε να επιδοτήσουμε την τιμή του οχήματος κατά την αγορά του. Δηλαδή, ο ιδιοκτήτης που θα πάει να αγοράσει ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο να είναι σαν να το παίρνει με έκπτωση. Να μην χρειαστεί να βάλει μπροστά ούτε ένα ευρώ και να περιμένει να πάρει τα χρήματά του πίσω. Αυτό είναι το ένα ζητούμενο. Και το δεύτερο είναι να μπορέσουμε να βάλουμε κάποιους ταχυφορτιστές στις πιάτσες. Για το δεύτερο ζήτημα έχει γίνει μια πολύ καλή προεργασία σε συνεργασία με το ΔΔΕ, ο οποίος έχει ήδη μελετήσει ποιες είναι εκείνες οι πιάτσες στις οποίες θα μπορούσε πιο γρήγορα να αδειοδοτηθεί και να εγκατασταθεί ταχυφορτιστής, έτσι ώστε
στοχευμένα και επιλεκτικά να πάμε σε κάποιες πρώτες πιάτσες στην Αθήνα να βάλουμε ταχυφορτιστές. Εκτιμούμε ότι με αυτές τις δύο ενέργειες θα μπορέσουμε να βοηθήσουμε πάρα πολύ το πρόγραμμα για τα ηλεκτρικά ταξί, χωρίς όμως να μπορούμε να προσπεράσουμε τις αντικειμενικές αδυναμίες που σας είπα προηγουμένως. Τώρα, όσον αφορά τα λεωφορεία. Ωραία. Υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο πρόγραμμα για τον εξηλεκτρισμό του στόλου, όχι μόνο στην Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη, αλλά πλέον για όλη την Ελλάδα. Έχουμε χρονοδιάγραμμα γι' αυτό? Έχουμε σαφέστατο χρονοδιάγραμμα. Μάλιστα, είναι ένα χρονοδιάγραμμα το οποίο έχει ανακοινωθεί και στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Υπάρχει καταρχήν η πρώτη σύμβαση που υπογράφηκε πριν λίγους μήνες, που αφορά 250 ηλεκτρικά λεωφορεία, τα οποία έρχονται τις επόμενες εβδομάδες εντός Μαρτίου στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη. Ο προγραμματισμός είναι να ξεκινήσει η λειτουργία τους, ή μάλλον για να το πω πιο σωστά, ο προγραμματισμός ήταν να ξεκινήσει η λειτουργία τους τέλη Απριλίου. Εκτιμούμε ότι αυτό δεν θα μπορέσει να πραγματοποιηθεί για πολύ λίγες μέρες μόνο και θα πιάσουμε μάλλον το Μάιο, διότι υπάρχει ένα ζήτημα με τη μεταφορά των πλοίων που έχουν ήδη κατασκευαστεί από την κινεζική εταιρεία και πρέπει να μεταφερθούν στην Ευρώπη. Το ζήτημα λοιπόν της κρίσης στην περιοχή της Ιεμένης θα μας δημιουργήσει μια μικρή καθυστέρηση, γιατί μάλλον θα πρέπει να κάνουν τον περίπλου της Αφρικής. Αυτή είναι η καθυστέρηση για την οποία συζητάμε. Και από εκεί και πέρα έχουμε ένα σύνολο προμήθειας 1.300 λεωφορείων, εκ των οποίων είναι τα 250 ηλεκτρικά που είπαμε, είναι άλλα 300 λεωφορεία φυσικού αερίου. Μάλιστα, εγκρίθηκε για τα 200 από αυτά, γιατί είναι δύο τμήματα, εγκρίθηκε από το Ελεγκτικό Συνέδριο η υπογραφή της σύμβασης, άρα προχωράμε και εκεί για συμβασιοποίηση. Αυτό είναι μια είδηση που νομίζω ακούγεται εδώ πρώτη φορά. Και έχουμε και ένα διαγωνισμό για άλλα 750 ηλεκτρικά λεωφορεία σε Αθήνα και Θεσσαλονίκη, τα οποία θα έχουν παραδοθεί στους οργανισμούς αστικών συγκοινωνιών μέχρι το τέλος της τετραετίας. Ο διαγωνισμός θα βγει τους επόμενους μήνες. Υπάρχει ένα χρονοδιάγραμμα με πολλά διαφορετικά τμήματα, πολλές διαφορετικές παραδόσεις. Δεν έχει νόημα τώρα να μπούμε σε τέτοιες λεπτομέρειες. Και παράλληλα, επειδή οι αστικές συγκοινωνίες πρέπει να μπουν στην κουλτούρα των Ελλήνων πολιτών και όχι μόνο για την Αθήνα και τη Θεσσαλονίκη, τρέχει και ένα πρόγραμμα για χρηματοδότηση για ηλεκτρικά λεωφορεία της τάξης των 100 εκατομμυρίων ευρώ για αρκετές πόλεις στην ελληνική επικράτεια. Πόλεις οι οποίες έχουν φοιτητές, έχουν νοσοκομεία, έχουν βιομηχανικές περιοχές, έχουν δηλαδή πλήθος πολιτών οι οποίοι θέλουν να μετακινηθούν με το λεωφορείο, μετακινούνται με το λεωφορείο και πάμε και εκεί για αντικατάσταση με ηλεκτρικά λεωφορεία. Και επειδή είπατε και για επαγγελματικά, γιατί θέλω να απαντήσω όλα όσα είπατε πράγματι. Ειδικά τα ελαφρά. Για τα επαγγελματικά, λοιπόν, υπάρχει ένα ουσιαστικό ζήτημα που αντιμετωπίζουν κυρίως οι εταιρείες courier, οι οποίες δεν μπορούν να αντικαταστήσουν τους στόλους τους. Ποιο είναι αυτό το πρόβλημα? Τα βανάκια, που είναι οχήματα τα οποία είναι μέχρι 3,5 τόνους, μπορεί να τα οδηγήσει κάποιος με δίπλωμα κανονικό, σαν αυτό που έχουμε όλοι, δεν χρειάζεται επαγγελματικό δίπλωμα. Στα ηλεκτρικά βανάκια, επειδή το βάρος αυτό ανεβαίνει λόγω της μπαταρίας, χρειάζεται επαγγελματικό δίπλωμα. Πρέπει λοιπόν να γίνει αναβάθμιση. Έχουμε ήδη στείλει στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή την πρότασή μας να μπορέσουμε να νομοθετήσουμε να πάνε μέχρι 4,5 τόνους για ηλεκτρικά οχήματα τα μη επαγγελματικά διπλώματα, έτσι ώστε να μπορέσουν αυτές οι εταιρείες να αξιοποιήσουν τα προγράμματα επιδότησης και όλη αυτή την υποστήριξη που υπάρχει από το κράτος για την ηλεκτροκίνηση, χωρίς να έχουν πρόβλημα με τους οδηγούς τους και να ψάχνουν προγράμματα επιμόρφωσης, αλλαγής διπλωμάτων, νέους οδηγούς και ούτω καθεξής. Είναι ένα θέμα πολιτικής το οποίο μπορείτε να λύσετε. Θέλω να μείνουμε και να κάνουμε και μια κουβέντα σε σχέση με τη βιώσιμη κινητικότητα. Μιλήσατε για όλα αυτά τα κίνητρα. Πώς θα κάνουμε τον κόσμο να σταματήσει να παίρνει τόσο πολύ το ιδιωτικό του αυτοκίνητο για να κατεβεί στην Αθήνα, στο κέντρο. Μιλάμε για τις Μητροπόλεις, εκείνη τα μεγάλα προβλήματα. Στρέφουμε σε εσάς, κυρία Παπαδάκη. Έχετε εκπονήσει στρατηγική για τη βιώσιμη αστική κινητικότητα. Ξέρουμε ότι η ηλεκτροκίνηση είναι μέσα αυτή, αλλά ποιο είναι το μερίδιό της στο σύνολο και τι άλλο περιλαμβάνει και πώς αυτό μπορεί να κατέβει στην κοινωνία. Γιατί τα σχέδια επί χάρτου, ξέρετε, δεν έχουν νόημα αν δεν κατέβει κάτω στον κόσμο και να γίνει μια ανάγκη καθημερινότητα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχάς, να μεταφέρω τους χαιρετισμούς του Γενικού Γραμματέα Χωρικού Σχεδιασμού και Αστικού Περιβάλλοντος, του κ. Βακογιάννη, και συγχαρητήρια για την εκδήλωση. Πράγματι, για να απαντήσει κανείς αυτή την ερώτηση, πρέπει να γυρίσει πίσω στην αρχή του προβλήματος. Και το πρόβλημα μας ποιο είναι? Είναι ότι θέλουμε να μετατρέψουμε τις αστικές περιοχές σε περιοχές οι οποίες θα είναι κλιματικά ουδέτερες, θα έχουν δηλαδή λιγότερες εκπομπές αερίων του θερμοκηπίου
και σε περιοχές οι οποίες θα είναι ανθεκτικές απέναντι στα ζητήματα και της κλιματικής κρίσης, αλλά και άλλων θεμάτων που σχετίζονται. Λοιπόν, η ηλεκτροκίνηση είναι ένα κομμάτι από όλη αυτή την προσπάθεια. Για να καταφέρουμε να το πετύχουμε, θα πρέπει να ξαναδούμε το δημόσιο χώρο με ένα διαφορετικό μάτι, να τον ξανασχεδιάσουμε και να τον ξανακατασκευάσουμε, ώστε να χωράνε όλοι, να το επιτρέψουμε να το πω με έναν ισότιμο τρόπο. Δηλαδή, ένα λεπτό να σας διακόψω. Έχουμε δει πολλές πόλεις στην Ευρώπη να μεταμορφώνονται. Στην Ισπανία πρόσφατα έγιναν κάποιες πολύ ικανοποιητικές αναπλάσεις που έβγαλαν τον κόσμο έξω, να γυμνάζεται σε χώρους, σε δημόσια πάρκα, περπάτημα, ποδήλατο. Σωστά. Αλλά, αυτό για να προχώρησε πρώτα το κράτος, έκανε τις υποδομές και προσφέροντάς τους πολίτες, εκείνοι απλά τις απολαμβάνουν. Αυτό λοιπόν για να γίνει απαιτεί δύο πράγματα. Το ένα είναι να βοηθήσει την τοπική αυτοδιοίκηση, δηλαδή τους ΟΤΑ και Β βαθμού, οι οποίοι είναι αυτοί που στο τέλος κάνουν αυτά τα έργα των αναπλάσεων, να τους βοηθήσεις να τα πραγματοποιήσουν. Αυτό λοιπόν σημαίνει να τους δώσεις καταρχάς εργαλεία, προδιαγραφές, οδηγίες κτλ. Χρήματα, χρηματοδοτικά εργαλεία. Και σε αυτά τα δύο θέματα έχουν γίνει πολλά βήματα από την πλευρά του Υπουργείου. Δηλαδή έχουν φτιαχτεί και αρκετές προδιαγραφές που αφορούν το περπάτημα, την προσβασιμότητα, δύο εθνικές στρατηγικές, μια στρατηγική για την προσβασιμότητα με έμφαση στην κλιματική αλλαγή και άλλη μία για το περπάτημα, οι οποίες είναι σε διαδικασία θεσμοθέτησης. Τι περιλαμβάνει μια στρατηγική για το περπάτημα? Μια στρατηγική για το περπάτημα έχει, ας πούμε, 12 άξονες, 12 διαφορετικούς άξονες, ας πούμε, το περπάτημα στην πόλη, το περπάτημα στην Ήπεθρο. Το περπάτημα πώς θα κάνουμε τον πολίτη να το ακολουθήσει? Ακριβώς. Αυτό? Ένας από τους άξονες είναι όλες οι επικοινωνιακές εκστρατείες που πρέπει να γίνουν, όλα τα κίνητρα που μπορούν να δοθούν στον κόσμο. Ταυτόχρονα, όλες οι αλλαγές που πρέπει να γίνουν στον αστικό χώρο. Δηλαδή, ο πολίτης για να επιλέξει να περπατήσει πρέπει να έχει προσβάσιμα πεζοδρόμια, πρέπει να έχει χώρο για να περπατήσει. Πρέπει εσείς να έχει καλές δηλαδή για διεύρυνση των πεζοδρομίων και άρα λιγότερο χώρο στα αυτοκίνητα. Και λιγότερο χώρο στα αυτοκίνητα. Αυτός είναι ο μοναδικός δυστυχώς τρόπος να γίνει, διότι οι πόλεις είναι ήδη χτισμένες και ο χώρος είναι πεπερασμένος. Άρα αυτό πρέπει να μπει μέσα στα σχέδια, τα αστικά σχέδια του κάθε Δήμου, σωστά? Βεβαίως. Την ίδια στιγμή προωθεί την προσβασιμότητα, δηλαδή να επιτρέπεται το περπάτημα στα άτομα με αναπηρία αλλά και στα εμποδιζόμενα άτομα, τους ηλικιωμένους, τα παιδιά, σε μια γυναίκα η οποία κυοφορεί, σε ανθρώπους που κουβαλάνε κάτι βαρύ, είναι ταξιδιώτες. Αυτά είναι τα πιο συχνά ρεπορτάζ, ξέρετε, που κάνουμε συνήθως για τα προβλήματα στην πόλη. Τα προβλήματα της προσβασιμότητας και δεν έχουν λυθεί εδώ και πολλά χρόνια. Επίσης, έχει να κάνει με τη χρήση κάποιων συγκεκριμένων υλικών. Δηλαδή, για το να περπατάς, πρέπει να χρησιμοποιήσεις, ας πούμε, ψυχρά υλικά για να ρίξεις την αστική θερμική νησίδα, να αυξήσεις το αστικό πράσινο, να δημιουργήσεις ροές κινήσεων πεζών μέσα στην πόλη χωρίς ασυνέχειες και χωρίς εμπόδια. Είναι πάρα πολλά ποδηλατόδρομους που πολλά χρόνια τους περιμένουν στην Αθήνα που δεν έχουν γίνει. Νομίζω αρκετά πράγματα και πιλωτικά έργα. Είναι νομίζω ενδιαφέρον να δει κανείς ότι στο πρόγραμμα το χρηματοδοτικό που είχε βγει για την αγορά ηλεκτρικών αυτοκινήτων και ηλεκτρικών ποδηλάτων, το κινούμε ηλεκτρικά, οι περισσότερες αιτήσεις, ιδίως στο πρώτο διάστημα, ήταν για ηλεκτρικά ποδήλατα, παρά για αυτοκίνητα. Και αν σκεφτεί κανείς ότι οι ηλεκτρικά ποδήλατα φορτίου, για παράδειγμα, θα μπορούσαν να αντικαταστήσουν το στόλο από όλα εκείνα τα μηχανάκια που κάνουν delivery, που είναι courier κτλ., θα ήταν και αυτό μια πολύ μεγάλη επιτυχία σε αυτό το στίχημα της μείωσης των ρήπων. Να κάνουμε μια παύση για να στραφώ στον κύριο Ξηφάρα. Ηλεκτρικά ποδήλατα, ο κόσμος τα επέλεξε. Βλέπουμε πάρα πολλά πατίνια στους δρόμους. Εσείς, κύριε Ξηφάρα, και από τη θέση που είστε, τις ευθύνες που έχετε, πιστεύετε ότι είναι αυτή τη στιγμή, όπως είναι οι δρόμοι, με τις συνθήκες ασφάλειας ή ανασφάλειας που επικρατούν? Σήμερα είχαμε άλλους 4 νεκρούς στο κέντρο. Είναι ασφαλές να βγαίνει όλος αυτός ο κόσμος με τα ποδήλατα και με τα πατίνια αυτά και να κυκλοφορεί μαζί με τόσο μεγάλο φόρτο οχημάτων στους δρόμους? Τι μπορείτε να κάνετε εσείς? Καταρχήν, αυτό το οποίο πρέπει να πούμε, σας δέχομαι, για να γίνει. και είναι πολύ σημαντικό, θα προσπαθήσω να είμαι πολύ συγκεκριμένος στις απαντήσεις. Πρώτον, για να μπορέσουμε να δώσουμε στον πολίτη τη δυνατότητα, να πω κάτι συμπληρωματικά σε αυτά που είπαμε και θα απαντήσω, για να δώσουμε στον πολίτη τη δυνατότητα να βγει στον δρόμο και να περπατήσει, είναι πάρα πολύ σημαντικό να του δώσουμε σοβαρές εναλλακτικές.
Αυτός είναι ο βασικός λόγος που προηγουμένως προσπάθησα να ξεκινήσω την τοποθέτηση από τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Αν δεν δώσεις στον πολίτη εναλλακτική, δεν μπορείς να τον εξαναγκάσεις, να τον τιμωρήσεις και να τον πιέσεις για να πάει σε συγκεκριμένες κατευθύνσεις. Άρα συνδέονται οι στρατηγικές. Ακριβώς. Υπάρχει ένα στοχευμένο κυβερνητικό σχέδιο συνολικό, το οποίο έχει στόχο τη βιώσιμη αστική κινητικότητα με όλους αυτούς τους τρόπους και τις εκφάνσεις που συζητάμε. Όσον αφορά το θέμα της μικροκινητικότητας, υπάρχει ήδη ένας νόμος από το Μάρτιο του 2021, ο οποίος, πιστέψτε με, είναι από τους πιο στοχευμένους όσον αφορά την οδική ασφάλεια για τη μικροκινητικότητα. Χρειάζεται να γίνουν κάποιες συμπληρωματικές δράσεις. Αυτές οι συμπληρωματικές δράσεις έχουν ήδη ανακοινωθεί από το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών στα πλαίσια της αναθεώρησης του Κώδικα Οδικής Κυκλοφορίας, η οποία αναμένεται τους επόμενους μήνες να περάσει στη Βουλή μαζί με την Εθνική Στρατηγική για την Οδική Ασφάλεια. Η Εθνική Στρατηγική για την Οδική Ασφάλεια έχει επίσης μια σειρά από project για να μπορούμε να εφαρμόσουμε τον ΚΟΚ, γιατί ο ΚΟΚ από μόνος του είναι οι κανόνες. Τους κανόνες, αν δεν τους εφαρμόσουμε και αν δεν επιτηρούμε την εφαρμογή τους, είναι το θέμα, νομίζω. Ακριβώς, δεν μπορεί να πει κανείς ότι το πρόβλημα που έχουμε αυτή τη στιγμή είναι στον ΚΟΚ, είναι στην επιτήρηση. Άρα εσείς τα πάρα πολλά τροχαία δυστυχήματα που βλέπουμε το τελευταίο διάστημα, πού τα αποδίδεται? Τα αποδίδεται στο ότι δεν υπάρχει καλή επιτήρηση, στο ότι υπάρχουν προβλήματα στον κώδικα οδικής κυκλοφορίας, στο ότι δεν θα έπρεπε να συνυπάρχουν στο ίδιο σημείο αυτοκίνητα, πατίνια, ποδήλατα, μηχανάκια ή οτιδήποτε? Είναι δύο βασικά ζητήματα. Το πρώτο, που είναι το πιο δύσκολο να λυθεί με διαφορά, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά οπουδήποτε υπάρχει, είναι το ζήτημα της κουλτούρας. Αυτό θέλει πολύ χρόνο, θέλει πολύ σκληρή και μεθοδική δουλειά, θέλει εκπαίδευση από το σχολείο και για να μπορείς να το διασφαλίσεις, έρχεται το δεύτερο ζήτημα που είναι το πιο σημαντικό, που είναι η επιτήρηση. Εάν ο οδηγός, ο οποίος δεν έχει την κουλτούρα αυτή, νιώθει και ανεξέλεγκτος, τότε θα μπει στη διαδικασία να λειτουργήσει με τρόπο εις βάρος όλων των υπολείπων χρηστών της οδού. Η οδός ανήκει σε όλους. Πεζούς, ποδήλατα, αυτοκίνητα, μέσα μαζικής μεταφοράς, σε όλους. Η επιτήρηση λοιπόν είναι ένα από τα ζητήματα για τα οποία θα ακούσετε πολύ στοχευμένο σχέδιο και δράσεις από το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών. Περιλαμβάνονται πολλές από αυτές στο Εθνικό Στρατηγικό Σχέδιο, στην Εθνική Στρατηγική για την Οδική Ασφάλεια. Είναι συγκεκριμένες δράσεις, κοστολογημένες με χρονοδιάγραμμα. Δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία στην χρήση έξυπνων υποδομών, ψηφιακών υποδομών για την επιτήρηση. Άρα μπορεί να βοηθήσει πολύ η τεχνολογία. Σωστά, γιατί με τον τρόπο που οδηγούν οι Έλληνες αυτή τη στιγμή, μπορεί κάθε 5 οδηγούς να θέλαμε έναν τροχονόμο. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Άρα λοιπόν πρέπει να μπορέσουμε να υποστηρίξουμε το έργο της αστυνομίας. Εννοείται κάμερες, τι εννοείται ακριβώς? Οι κάμερες είναι το βασικό εργαλείο. Από εκεί και πέρα υπάρχει και μια ολοκληρωμένη υποδομή πίσω από όλο αυτό. Ένα σύστημα διαχείρισης των παραβάσεων, ένα σύστημα ελέγχου της πληροφορίας, ένα σύστημα που θα μας δίνει και στοιχεία για κυκλοφοριακές ρυθμίσεις. Είναι ολοκληρωμένες προτάσεις. Ξέρετε, θεωρώ ότι τις ειδήσεις αυτές για την στόχευση πρέπει να τις ακούμε επίσημα από τα στόματα των Υπουργών. Οι Γενικοί Γραμματείς πρέπει να μένουμε ένα βήμα πιο πίσω για να μπαίνουμε στη λεπτομέρεια. Όταν έρθει η ώρα, πολύ σύντομα θα ακούσετε πράγματα για αυτά και θα συζητήσουμε για τις λεπτομέρειες όσο χρειάζεται. Ωραία. Ο λόγος πάλι στην κυρία Παπαδάκη. Ακούσατε, κυρία Παπαδάκη, συμπληρωματικά τα δύο Υπουργεία. Φαντάζομαι ότι ο δικός σας σχεδιασμός δεν μπορεί να γίνει χωρίς το σχεδιασμό του μεταφορών. Ποιο είναι το όραμα για την πόλη, όπως το έχετε σχεδιάσει? Βοηθήστε μας να το κάνουμε εικόνα. Μεγάλα πάρκα, μικρά πάρκα στις γειτονιές, υπερτοπικά πάρκα, πεζόδρομοι. Τι είναι αυτό που... Λοιπόν, καταρχάς το μεγαλύτερο στοίχημα νομίζω είναι το να έχεις έναν δημόσιο χώρο ο οποίος να μπορεί να τον απολαμβάνει ο πολίτης, είτε αυτό είναι στη γειτονιά, είτε είναι στο κέντρο της πόλης, είτε οπουδήποτε. Να αξιοποιήσεις τους αναπομείναντες ελεύθερους χώρους προκειμένου να φτιάξεις ένα πλέγμα αστικού πρασίνου, το οποίο δεν είναι απαραίτητα μεγάλα πάρκα, όπου είναι δύσκολο να βρεθούν τέτοιοι χώροι για να γίνουν. Μπορεί να είναι ένα δίκτυο μικρών pocket parks και πάρκων γειτονιάς, σε συνδυασμό με γραμμικό πράσινο, δηλαδή με πράσινο το οποίο μπορεί να μπει κατά μήκος των οδών, στη μέση των οδών κτλ. Επανασχεδιασμός, για παράδειγμα, κάποιων μεγάλων οδών, οι οποίες αυτή τη στιγμή λειτουργούν ως αστικά κενά, διαχωρίζουν την πόλη. Βλέπετε, ξέρω εγώ, τον άξονα της Συγκρού. Έχουν γίνει πολλές μελέτες για μετατροπή της, για παράδειγμα, σε ένα
αστικό βουλεβάρτο. Χρειάζεται δηλαδή. Είναι καμιά 15 χρόνια το θυμάμαι, ναι, από το ρυθμιστικό της Αθήνας. Σωστά. Πάντως, θα ήθελα συμπληρωματικά σε αυτά που είπε ο κ. Ξηφαράς, ήταν να μου επιτρέψετε να πω κάτι το οποίο μπορεί να ακουστεί αστείο. Αλλά όλα αυτά τα ωραία που λέμε, για να μπορέσουν να γίνουν, χρειάζεται οι πολίτες να είναι και συμμέτοχοι και επιτρέψτε μου τη λέξη και συνένοχοι στο έγκλημα αυτό, σε όλο αυτό το σχεδιασμό. Μου είχαν διηγηθεί λοιπόν κάποτε ότι στην Αγγλία, όταν είχαν μεγάλα προβλήματα παραβατικότητας από οδηγούς, οι οποίοι για παράδειγμα παρκάραν πάνω σε πεζοδρόμια κτλ., στην αρχή δοκίμασαν να αυξήσουν τα πρόστιμα και δεν είδαν και πολύ μεγάλα αποτελέσματα. Για ένα λοιπόν διάστημα έκαναν το εξής εφάνταστο. Ερχόταν ο τροχονόμος και έβρισκε το αυτοκίνητό σου πάνω σε ένα πεζοδρόμιο. Έπαιρνε το αυτοκίνητο, έπαιρνε και την πινακίδα και έπαιρνε το αυτοκίνητο και το έστελνε όσο πιο βόρεια γινόταν στο Ηνωμένο Βασίλειο. Την πινακίδα όσο πιο νότια γινόταν σε μια άλλη υπηρεσία πάλι τη χώρα. Αντίστοιχα το δίπλωμα κάπου αλλού, την άδεια κάπου αλλού. Τράβαγε λοιπόν ο παραβάτης οδηγός τέτοια τεράστια ταλαιπωρία να τα ξαναμαζέψει και να ξανακαταφέρει να οδηγήσει, που φυσικά το ξανάκανα. Και θέλει πολύ οργάνωση αυτό το σχέδιο. Και όμως σήμερα, αν παρκάρεις σε μια ράμπα αμαία, πλέον σου παίρνουν το δίπλωμα, την άδεια, το αυτοκίνητο και για 2 μήνες δεν μπορείς να τα πάρεις πίσω με κανέναν απολύτως τρόπο. Και όντως λειτουργήσε. Βλέπεις αμπελοκήπους που είναι το Υπουργείο, ξαφνικά οι ράμπες αμαία δεν είναι πλέον κατηλημμένες. Δηλαδή, καμιά φορά πρέπει κανείς να σκεφτεί και λίγο out of the box. Ναι. Είναι γεγονός. Πάντως, θέλω και εγώ να μοιραστώ μαζί σας κάποια στοιχεία που προχθές μας τα έδωσε ο καθηγητής ο κύριος Καρτάλης σε σχέση με την υπερθέρμανση της Αθήνας, γιατί σχετίζεται με όλο αυτό. Ήδη έχει ανεβάσει μέση θερμοκρασία πάνω από +2 βαθμούς από αυτό που ήταν και αναμένονται ακόμα μεγαλύτερες αυξήσεις θερμοκρασίας, γεγονός που σημαίνει ότι κάποιες περιοχές πραγματικά θα μετατραπούν σε κόλαση αν δεν δουλέψει ο σχεδιασμός για αυτός που μόλις αναφέρατε, για τη βιώσιμη αστική κινητικότητα και ο δικός σας σχεδιασμός για να αποσυμφορηθούν και οι δρόμοι. Έχετε συνδέσει καθόλου τη δική σας πολιτική και με το κομμάτι της κλιματικής κρίσης, που το καλοκαίρι ειδικά δημιουργεί μια πολύ δυσάρεστη, νομίζω ότι είναι μια λέξη που υποτιμάται η κατάσταση, αλλά τέλος πάντων, να το πούμε, δυσάρεστη κατάσταση για πάρα πολλές χιλιάδες Αθηναίων. Είναι απολύτως συντονισμένα. Μάλιστα, στο Εθνικό Σχέδιο για την Ενέργεια και το Κλίμα, για το οποίο επισπεύδον Υπουργείο είναι το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας, έχουμε συνεργαστεί, συμμετέχουμε σε όλες τις συνεδριάσεις, σε όλο το σχεδιασμό, στην καταγραφή των επόμενων δράσεων. Ο τομέας των μεταφορών αποτελεί περίπου το 1/3 της καταναλωσικόμενης ενέργειας στη χώρα. Άρα έχει πολύ μεγάλο μερίδιο σε όλα αυτά τα ζητήματα, υπερθέρμανση, εκπομπές ρήπων και ούτω καθεξής. Άρα προφανώς και είμαστε συντονισμένοι και όλες αυτές οι δράσεις είναι σε απόλυτη εναρμόνιση με το Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Θέλω να βάλω άλλα 2 ζητήματα, γιατί μιλήσαμε για τα μέσα μαζικής μεταφοράς, μιλήσαμε για τους πολίτες. Το ένα θέμα είναι τι θα γίνει με τα λιμάνια, με τον εξελεκτρισμό των λιμανιών. Είμαι αρκετά χρόνια στη δουλειά. Δεν θυμάμαι πριν πόσα χρόνια είχα κάνει ένα θέμα ότι θα γινόταν αυτό το περίφημο σχέδιο στο λιμάνι του Πειραιά για αρχή, τουλάχιστον όταν ελιμενίζονται τα καράβια, να μην χρησιμοποιούν το ναυτιλιακό καύσιμο. Ξέρουμε πόσο μεγάλο πρόβλημα έχει ο Πειραιάς, για παράδειγμα, πρόβλημα ρύπανσης. Άρα θέλω να μου πείτε αν προβλέπετε εξελεκτρισμός και των λιμένων με κάποιο τρόπο και τι θα γίνει με το σιδηρόδρομο. Είναι πολύ πονεμένη ιστορία. Για το ένα από τα 2 με πετυχαίνεται εκτός αρμοδιότητας, γιατί είναι μια αρμοδιότητα που την έχει το Υπουργείο Ναυτιλίας. Παρ' όλα αυτά, αυτό που εγώ μπορώ να σας πω για την περιοχή του Πειραιά, για να μείνω στην ερώτηση όσο πιο κοντά μπορώ, είναι ότι από τη μεριά μας συντονίζουμε μαζί με το Δήμο Πειραιά στο Υπουργείο ένα σχέδιο για να μπορούν να συνεργαστούν με τον βέλτιστο δυνατό τρόπο τα μέσα μαζικής μεταφοράς στην περιοχή του Πειραιά. Είναι μεγάλη χαζομάρα εκ μέρους μου. Προς Θεού, όχι. Αλλά επειδή μέσα στο κεφάλι μου έχουν όλα μία. Λοιπόν, και επίσης έχουμε κάνει και κάποιες προσπάθειες για να δούμε πώς μπορούμε να απλοποιήσουμε και το πλαίσιο της εγκατάστασης φορτιστών ηλεκτρικών οχημάτων μέσα στα λιμάνια. Και αυτό θα είναι πολύ χρήσιμο. Άρα μένω όσο πιο κοντά μπορώ στην απάντηση. Ο Πειραιάς, να πούμε ότι είναι ίσως η μοναδική περιοχή σε όλη την Αττική, όχι ίσως, είναι η μοναδική περιοχή σε όλη την Αττική, η οποία συνδυάζει
τη λειτουργία όλων των μέσων. Έχει ηλεκτρικό, έχει μετρό, έχει ηλεκτρικό, έχει μετρό, έχει τραμ, έχει τρένο, έχει λεωφορεία, έχει τα πάντα. Δεν υπάρχει περιοχή στην Αθήνα που να έχει κάτι τέτοιο και συνδέει το μεγαλύτερο λιμάνι της χώρας με το μεγαλύτερο αεροδρόμιο όλη αυτή η υποδομή. Προσπαθούμε λοιπόν εδώ να δούμε δύο πράγματα. Το ένα είναι πώς θα πάμε σε όσο πιο δυνατόν μεγαλύτερη μείωση των εκπαιδευόμενων ρήπων. Άρα, προφανώς ο Πειραιάς είναι μια από τις περιοχές που τα ηλεκτρικά λεωφορεία θα ληφθούν υπόψη στη λειτουργία, θα προτεραιοποιηθεί δηλαδή η λειτουργία τους. Ένα είναι αυτό. Ένα δεύτερο είναι πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα καλύτερο σύστημα ενημέρωσης για τους τουρίστες, γιατί κατεβαίνει ο τουρίστας, ας πούμε, στο λιμάνι του Πειραιά από το πλοίο ή από τον ηλεκτρικό και ψάχνει προς τα πού να πάει. Ποιο μέσο να πάρει. Αυτό τον οδηγεί στην πολύ εύκολη λύση του να πάρει ένα ταξί. Το οποίο είναι ακριβώς έξω. Το οποίο είναι και πιο ακριβό και είναι και το πιο ρηπογόνο. Γιατί όταν θέλεις ένα όχημα για να μεταφέρεις 2-3 ανθρώπους, προφανώς αυτό είναι πιο ρηπογόνο από ένα λεωφορείο, από το μετρό ή οτιδήποτε. Αυτό είναι σημαντική πτυχή, ειδικά το καλοκαίρι με εκατομμύρια επισκεπτών. Μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο φόρτο και πολύ μεγάλη επιδείνωση. Στοχεύουμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα σύστημα πληροφόρησης για όλα τα μέσα που να διευκολύνει πάρα πολύ τον τουρίστα όταν κατέβει από το πλοίο να είναι η πρώτη του επιλογή τα μέσα μαζικής μεταφοράς, γιατί θα είναι μια εύκολη πληροφορία για αυτόν και θα ξέρει προς τα πού να κινηθεί. Ωραία. Κύριε Παπαδάκη, καταληκτικό σχόλιο για εσάς. Τι θέλετε να πείτε, τι θέλετε να μείνει από αυτή την ενότητα. Νομίζω το βασικό είναι ένα κάτι που το συζητάμε έτσι κι αλλιώς χέρι-χέρι, νομίζω, με το άλλο Υπουργείο πολλά χρόνια, ότι υπολοδομικός και συγκοινωνιακός σχεδιασμός πηγαίνουν μαζί, συνδυαστικά, αν θέλουμε να δούμε πραγματικά αποτελέσματα και αλλαγή στον αστικό χώρο. Θεωρώ ότι αυτό είναι το βασικό. Συνδυασμένες κινήσεις, εξηλεκτρισμός των μεταφορών σε κάθε περίπτωση. Φυσικά εξηλεκτρισμός των μεταφορών, αλλά ταυτόχρονα πρέπει να έχει και ένα πεζοδρόμιο για να μπορεί να προσεγγίσει τη στάση. Γι' αυτό κάνουμε και όλη αυτή τη συζήτηση, ναι. Όλα αυτά τα πράγματα πηγαίνουν μαζί. Δηλαδή, μπορεί να έχει καταπληκτικά λεωφορεία, αλλά να μην μπορεί, αν είσαι, για παράδειγμα, ηλικιωμένος, να περπατήσει και να φτάσει και να το προσεγγίσει αυτό το λεωφορείο. Οπότε πάλι δεν το έχει λύσει το πρόβλημα. Σωστά. Εσείς, καταληκτικό σχόλιο λοιπόν, για να κλείσουμε και αυτή την ενότητα. Η ηλεκτροκίνηση είναι μια νέα τεχνολογία, πολύ σημαντική για όλα αυτά τα οποία συζητάμε. Αποτελεί ένα πολύ μεγάλο ποσοστό της λύσης σε διάφορα θέματα. Δεν είναι η αποκλειστική λύση στα προβλήματα ή, αν μη τι άλλο, επειδή έχουμε ένα χρονικό διάστημα μπροστά μας όπου τουλάχιστον για μια δεκαετία θα έχουμε να αντιμετωπίσουμε και τους κινητήρες εσωτερικού καυσίμου με όλα τα ζητήματα που προκύπτουν από αυτούς, πρέπει να έχουμε ένα στοχευμένο σχέδιο για το πώς θα αντιμετωπίσουμε τη μείωσή τους και τη μείωση των κακών συνεπειών από αυτά, όπως για παράδειγμα είπε ο κύριος Πάτσιος προηγουμένως για τους ρήπους που εκπέμπουν τα πετρελαιοκίνητα οχήματα στην περίπτωση που δεν υπάρχει το φίλτρο DPF, για το οποίο θα δείτε στο επόμενο διάστημα μία λύση από τη μεριά μας, με μια νομοθετική ρύθμιση ώστε να μπορούν να είναι υποχρεωτική ο έλεγχος στα κτέο. Άρα λοιπόν ένα ζήτημα είναι ότι οι κινητήρες εσωτερικής καύσης είναι στη ζωή μας για την επόμενη δεκαετία και πρέπει να τους λαμβάνουμε υπόψη. Ένα δεύτερο ζήτημα είναι ότι ο σχεδιασμός είναι και πρέπει να είναι και να παραμείνει συντονισμένος για τα θέματα βιώσιμης αστικής κινητικότητας στο σύνολο των αρμοδιοτήτων που έχει το κάθε Υπουργείο. Και νομίζω ένα τρίτο και πιο σημαντικό απ' όλα είναι να προχωράμε με πολλά μικρά αλλά γρήγορα βήματα, ώστε να κάνουμε συγκεκριμένες δράσεις, να έχουν συγκεκριμένο μετρήσιμο αποτέλεσμα, το οποίο θα φαίνεται στην καθημερινότητα. Αυτό σιγά σιγά θα μας βοηθήσει στο να χτίσουμε τις μεγαλύτερες και πιο οραματικές πολιτικές. Είναι σημαντικό όμως η κάθε δράση που γίνεται από τη μεριά της κυβέρνησης, από τη μεριά των Υπουργείων, να έχει ένα εμφανές αποτύπωμα στην καθημερινότητα του πολίτη. Όταν είναι μετρήσιμες οι δράσεις, μπορούν να μετρηθούν τα αποτελέσματά τους και ξέρετε που θέλετε να πάτε όλοι και τα δύο Υπουργεία. Νομίζω ότι αυτό είναι το καλύτερο που μπορεί να συμβεί. Μακάρι να δούμε να αλλάζουν όλα γύρω. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ και τους δύο για να περάσουμε στο επόμενο. Εσείς θα μας πείτε. Σας ευχαριστούμε και εμείς.
Ευχαριστούμε πολύ για το πολύ ενδιαφέρον πάνελ, το οποίο είχε στην ουσία την απόψεις από τα δύο Υπουργεία, τα οποία είναι συναρμόδια και υπεύθυνα για την ανάπτυξη της ηλεκτροκίνησης της πόλης. Αναφέρθηκε και από τον κύριο Γενικό Γραμματέα το θέμα των επαγγελματικών οχημάτων, που είναι και το θέμα το οποίο είναι το επόμενο θέμα του επόμενου πάνελ, στο οποίο θα ήθελα να καλωσορίσω τον κύριο Νίκο Γιαννούλα, ο οποίος είναι υπεύθυνος του G-Motion στον Καζέτα, και τον κύριο Καραγιώτη, ο οποίος είναι εμπορικός διευθυντής του ομίλου της Neotech Energy από τον όμιλο Σπυρίδη, και θα συζητήσω για το θέμα των επαγγελματικών οχημάτων, έτσι, και της ηλεκτροκίνησης προφανώς. Καλησπέρα και από εμάς. Σας ευχαριστούμε όλες και όλους που είστε εδώ σήμερα. Κύριε Καραγιώτη, θα μας δώσετε μια συνοπτική εικόνα της δραστηριότητας της Neotech Energy, στην οποία είστε εμπορικός διευθυντής. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ που μου δίνετε η χαρά σήμερα να μοιραστώ τις απόψεις μου πάνω στο κομμάτι της ηλεκτροκίνησης και ειδικά των επαγγελματικών αυτοκινήτων. Η Neotech Energy ανήκει στον όμιλο εταιριών Σπυρίδης, όπου αισίως μετράει 91 χρόνια διαρκούς επιτυχίας πάνω στο κομμάτι των παραγωγής αντλειών για πρατήρια, με επιτυχημένες εξαγωγές σε πάνω από 46 χώρες αυτή τη στιγμή, και η επιτυχία της αυτή οφείλεται στη συνεχής ανάπτυξη και δίψα για προσαρμοστικότητα πάνω στο συνεχές εξελισσόμενο τοπίο της αγοράς. Έρχεται λοιπόν από το 2019 να διαθέσει στην αγορά και να αναλάβει τη συντήρηση και την εγκατάσταση φορτιστών ηλεκτρικών οχημάτων. Οι μάρκες οι οποίες αντιπροσωπεύει είναι η Ingetim, η Citec και η EcoMobility, όπου είναι 100% συμβατές με όλα τα οχήματα τα ηλεκτρικά. Επιπλέον, επειδή όπως είπαμε υπάρχει και η διάθεση για την προσαρμοστικότητα, είμαστε ευχάριστοι θέση να ανακοινώσουμε πως αντιπροσωπεύουμε και μία μάρκα αυτοκινήτων, τη Centros συγκεκριμένα, όπου παράγει αυτοκίνητα ηλεκτρικά επαγγελματικά. Πολύ ωραία. Οπότε γνωρίζετε καλά την αγορά των ηλεκτρικών αυτοκινήτων, να υποθέσω, και ειδικά των ελαφρών επαγγελματικών. Ποια είναι τα πλεονεκτήματα που έχουν τα αυτοκίνητα αυτά για τους στόλους είτε ιδιωτών είτε εταιριών? Αναγνωρίζοντας τις βασικές ανάγκες των επαγγελματιών ανεξαρτήτου κλάδου για ιδανικότερες και αποδοτικότερες συνθήκες εργασίας στην καθημερινότητά του, προκύπτουν τρία θέματα προς ανάπτυξη και βελτίωση, τα οποία ταυτόχρονα αποτελούν, κατά τη δική μου άποψη, και τα πλεονεκτήματα για την επιλογή ενός ηλεκτρικού οχήματος. Το πρώτο φυσικά είναι η μείωση των εξόδων μετακίνησης. Τα οχήματα που κινούνται με ηλεκτρική ενέργεια σαφώς είναι και πιο οικονομικά από αυτά που χρησιμοποιούν βενζίνη ή πετρέλαιο. Το δεύτερο πλεονέκτημα είναι η διευρυμένη γκάμα των ηλεκτρικών αυτοκινήτων, επαγγελματικών ηλεκτρικών αυτοκινήτων που βρίσκει κάποιος πλέον αυτή τη στιγμή στην αγορά, προσφέροντας μια πιο πολυτελής και εύκολη μετακίνηση, καθότι μιλάμε για αυτόματα οχήματα, με πολύ πλούσιο βασικό εξοπλισμό, το οποίο κάνουν πιο εύκολη την καθημερινή ζωή και εργασία του επαγγελματία οδηγού. Και τρίτο, φυσικά, είναι τα φορολογικά ωφέλη που εντοπίζουμε στην επιλογή ενός ηλεκτρικού οχήματος, το οποίο με την απόκτησή του μπορεί να υποφεληθεί είτε ο ίδιος ο χρήστης είτε η εταιρεία από την κρατική επιδότηση, φυσικά, που έχει αναφερθεί πάρα πολύ εκτεταμένα σήμερα, το χρόνο απόσβεσης του οχήματος, αλλά και τη δημιουργία υπερεξόδων. Συζητήθηκε στο προηγούμενο πάνελ λίγο πριν το πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι οδηγοί ταξί με το δίκτυο φόρτισης και τους περιορισμούς που έχει χρήση ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου. Όσον αφορά τα ελαφρά επαγγελματικά αυτοκίνητα, πιστεύετε ότι ισχύουν τα ίδια, είναι καλύτερη η κατάσταση όσον αφορά το δίκτυο φόρτισης? Φαντάζομαι κυρίως στις πόλεις μιλάμε, γιατί εκεί γίνεται το μεγάλο μεταφορικό έργο, σε σχέση, ας πούμε, με τα ταξί.
Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο μας απασχόλησε και εμάς εδώ αρκετά σήμερα, αλλά και απασχολεί και τους επαγγελματίες οδηγούς, στο να βρούνε άμεσα ένα φορτιστή και να κάνουν πιο γρήγορα τον ανεφοδιασμό τους, να το πω έτσι πολύ απλά. Είναι πολύ σημαντικό για αυτούς, γιατί καθώς έτσι διαχειρίζονται πιο εύκολα το κόστος και το χρόνο που έχουν να διαθέσουν για την επιχείρησή τους. Θεωρώ πως οι πάροχοι ενέργειας, οι πάροχοι ηλεκτρικών φορτιστών, αλλά και οι ίδιοι κρατικοί φορείς, είναι σε μια συνεχής και ταχύτατη αύξηση των σημείων φόρτισης. Ένα παράδειγμα αναφέρθηκε σήμερα στο συνέδριο για τους smart φορτιστές, το οποίο μπορεί πολύ εύκολα να αποτελέσει μία από τις ενδεχόμενες λύσεις πάνω στο κομμάτι αυτό. Εμείς, ως εταιρεία που ασχολούμαστε κατεξοχήν με τη διάθεση, την εγκατάσταση, όπως είπαμε, των φορτιστών, το βλέπουμε καθημερινά αυτό να συμβαίνει, καθότι ασχολούμαστε με πολλούς διαγωνισμούς του δημοσίου και πολλοί δήμοι και πόλεις έχουν πάρει τις κατάλληλες επιδοτήσεις, όπως προαναφέρθηκε, για να μπορέσουν να προσφέρουν και να εγκαταστήσουν περισσότερους σταθμούς φόρτισης. Παρ' όλα αυτά, έχουμε δει ότι και στα ελαφρά επαγγελματικά αυτοκίνητα η ανάπτυξη, η αγοραστική ζήτηση μάλλον και η ανάπτυξή της είναι σχετικά αργή. Διάβαζα μια έρευνα πρόσφατα που έλεγε ότι το 2022 το 91% των αυτοκινήτων που ταξινομήθηκαν στα ελαφρά επαγγελματικά ήταν με κινητήρες diesel. Κάποια με κινητήρες βενζίνης και πολύ λίγα ηλεκτρικά, γύρω στο 1,7%. Το 2023 είδαμε ότι 1 στα 10 επαγγελματικά οχήματα ήταν αμιγώς ηλεκτρικά από αυτά που ταξινομήθηκαν. Υπήρχε μια ανάπτυξη. Και πάλι όμως είναι πολύ μικρό το ποσοστό σε σχέση με τα κυκλοφορούντα. Τι προβλέπετε, ποια είναι η εκτίμησή σας για τα χρόνια που έρχονται? Και βέβαια, αν το διάστημα αυτό της δεκαετίας που έχουμε μέχρι να σταματήσει η πώληση, η ταξινόμηση αυτοκινήτων με κινητήρες ιστορικής καύσης αρκεί για να γίνει η σχετική ανανέωση του στόλου και να υπάρχει πρόοδος σε αυτό το τομέα? Νομίζω πλέον ότι είμαστε σε θέση να αντιληφθούμε και από τις διάφορες δραστηριότητες, αλλά και από τη έστω αυτή μικρή αύξηση που υπάρχει στις ταξινομήσεις, ότι διανύουμε μια περίοδο που έχουμε κατά κάποιο τρόπο ξεπεράσει το ξεκίνημα μιας νέας εποχής πάνω στον κλάδο των μεταφορών. Η ηλεκτροκίνηση νομίζω ότι έχει αρχίσει να εδραιώνεται σιγά-σιγά και αυτό διαφαίνεται σε πάρα πολλούς τομείς. Τα νομοθετικά πλαίσια, τα επιδοτούμενα προγράμματα, η καλυτέρευση του κλίματος, του περιβάλλοντος που ζούμε, αλλά και οι προσωπικοί λόγοι για τον κάθε έναν αποτελούν τα επιχειρήματα για να αποκτήσει ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Συνεπώς, η δική μου εκτίμηση προσωπική είναι πως τα επόμενα χρόνια θα δούμε μια πολύ αυξητική τάση των ταξινομήσεων των ηλεκτρικών οχημάτων. Θα συμβάλλουν και οι λόγοι που προανέφερα, αλλά νομίζω ότι θα δούμε και μια γενικότερη αύξηση του συνόλου των ταξινομήσεων των επαγγελματικών οχημάτων, απόρρια της μεγάλης ηλικίας του μέσου όρου ζωής που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο πάρκο στην Ελλάδα. Ταυτόχρονα, θεωρώ πως αυτή η μεγάλη ταξινόμηση παγκοσμίως πλέον θα ωφελήσει στο να αυξηθεί η παραγωγή, άρα στο να μειωθούν και κατά κάποιο τρόπο το κόστος παραγωγής ενός ηλεκτρικού οχήματος, που θα αποφέρει έτσι μεγαλύτερο όφελος σε αυτόν που θα το αποκτήσει και θα αποσβέσει και γρηγορότερα το κεφάλαιό του. Ποια πιστεύετε ότι είναι οι μεγαλύτερες προκλήσεις που έχει να αντιμετωπίσει ο κλάδος των ελαφρών επαγγελματικών αυτοκινήτων στην πορεία του προς την πλήρη θεμελίωση της ηλεκτροκίνησης? Δηλαδή να φτάσουμε στο σημείο που πλέον θα αγοράζουμε μόνο ηλεκτρικά αυτοκίνητα και βέβαια θα μπορούμε να τα κυκλοφορούμε κιόλας. Σαφέστατα, από τη στιγμή που μιλάμε για αλλαγή, δεν παύουν να λείπουν οι προκλήσεις. Η μεγαλύτερη όλων, κατά τη δική μου άποψη, είναι το να μην σταματήσει η ηλεκτροκίνηση να εξυπηρετεί το σκοπό για τον οποίο βγήκε ευθύς εξ αρχής. Αυτός ο σκοπός είναι το να καλυτερεύσουμε τον τόπο που ζούμε, το περιβάλλον μας, να ζούμε σε ένα πιο καθαρό, πιο πράσινο περιβάλλον. Μία ακόμη πρόκληση είναι, πάλι θα πάω στο κομμάτι της εξυπηρέτησης, της φόρτισης, αλλά αυτή τη φορά θα ήθελα να αναφέρω από την σκοπιά των κατασκευαστριών εταιρεών των αυτοκινήτων των ίδιων. Θεωρώ πως ήδη πάρα πολλά τμήματα
έρευνας και ανάπτυξης των κατασκευαστριών εταιριών έχουν κάνει προόδρους προς την δημιουργία μπαταριών μεγαλύτερης χωρητικότητας, λιγότερου βάρους, που αυτό εξυπηρετεί πάρα πολλούς σκοπούς και λύνει τα χέρια σε πάρα πολλούς επαγγελματίες και ιδιώτες. Αλλά επίσης βγαίνουν υπηρεσίες και λειτουργίες όπως είναι το battery swapping, δηλαδή υπάρχουν πολλά επαγγελματικά αυτοκίνητα αυτή τη στιγμή και παγκοσμίως που μπορούν να αντικαταστήσουν πολύ εύκολα και γρήγορα την άδεια μπαταρία με μία φορτισμένη. Αυτό φυσικά προϋποθέτει και κάποιες νομοθετικές θεσπίσεις και ρυθμίσεις από το εκάστοτε κράτος. Και φυσικά είδαμε πάρα πολύ πρόσφατα να γίνεται και πράξη σε ερευνητικό επίπεδο να γίνεται πράξη η επαγωγική φόρτιση, η ασύρματη φόρτιση. Όλα αυτά νομίζω ότι αποτελούν προκλήσεις για το μέλλον, επί της ουσίας να καλυτερεύσουν και να αναπτύξουν το προϊόν το οποίο, και την υπηρεσία την οποία ήδη υπάρχει και νομίζω ότι θα γίνει τα επόμενα χρόνια. Να συμπληρώσω εδώ ότι ειδικά στο κομμάτι των βαρέων φορτηγών οχημάτων γίνεται και μια μεγάλη έρευνα σχετικά με το υδρογόνο και τις κυψέλες καυσίμου και μάλιστα πολλοί παράγοντες αγοράς, ιδίως οι κατασκευαστές, αλλά και αρκετοί πολιτικοί σε όλη την Ευρώπη μιλούν για την ανάγκη δημιουργίας ενός δικτύου διάθεσης υδρογόνου που είναι δύσκολο να φτιαχτεί, γιατί χρειάζεται πολύ ακριβές υποδομές, αλλά ίσως εκεί να υπάρχει λύση με την έννοια ότι τα βαρέα φορτηγά χρειάζονται και πολύ χρόνο για να φορτίσουν και πολύ μεγάλο όγκο μπαταριών, οπότε εκεί ίσως να είναι μια λύση. Σαφώς και να συμπληρώσω αυτό που λέτε, ότι από τη στιγμή που έχουμε μπει σε ένα κόσμο αλλαγής, σε μια περίοδο αλλαγής, σίγουρα αυτή η περίοδος θα επιφέρει και άλλες εναλλακτικές προτάσεις που ενδεχομένως όλα μαζί θα συνθέσουν αυτό που είπα πριν, ένα πιο βιώσιμο και πράσινο μέλλον για εμάς τους ίδιους και για τα παιδιά μας. Μας δώσατε και μια είδηση σήμερα που είναι η αντιπροσώπευση των ηλεκτρικών επαγγελματικών αυτοκινήτων της Centro. Θα ήθελα να μου πείτε δύο λόγια παραπάνω όσον αφορά και τη διαθέσιμη γκάμα, τι εύρος χρήσεων καλύπτουν τα αυτοκίνητα αυτά, αν θα είναι μόνο επαγγελματικά ή θα υπάρχουν και επιβατικές εκδόσεις και επίσης αν υπάρχει και κάποιο χρονοδιάγραμμα, κάποιες βλέψεις διείσδυσης στην ελληνική αγορά. Πολύ ωραία. Η Centro είναι μια καταξιωμένη μάρκα όπου αυτή τη στιγμή μετράει 5 χρόνια παρουσίας παγκοσμίως και ήδη έχει καταφέρει να διαθέσει πάνω από 4.000 οχήματα. Έχει αντιπροσώπευση σε πάνω από 30 χώρες παγκοσμίως και έχει καθιερωθεί ως ηγέτιδα στον κλάδο με εργοστάσια κατασκευής σε Αμερική, Ευρώπη και Κίνα. Η εκτεταμένη γκάμα περιλαμβάνει ηλεκτρικά φορτηγά αλλά και οχήματα ειδικού σκοπού και τα περισσότερα μπορούν να προσαρμοστούν και να τροποποιηθούν αναλόγως στις ανάγκες του πελάτη. Είναι πλήρως ευθυγραμμιζόμενα με τις κυβερνητικές οδηγίες και συμβάλλουν φυσικά στη μείωση των εκπομπών των ρήπων του άνθρακα, καθότι είναι ηλεκτρικά. Η επιτυχία της στο τόσο σύντομο διάστημα οφείλεται κυρίως στην αναγνώριση των αναγκών του επαγγελματία, ο οποίος αναζητά ένα ασφαλές, ποιοτικά και οικονομικά προσιτό αυτοκίνητο. Έχουμε τη χαρά σήμερα εδώ να έχουμε ένα από τα 7 οχήματα παραγωγής αυτή τη στιγμή της Centro. Μπορεί να καλύψει άνετα όλη την γκάμα της αγοράς, όπως είπαμε, με μοντέλα μέχρι 11,5 κυβικά χώρου φόρτωσης και σίγουρα θα μπορούν εύκολα να αντικαταστήσουν τα οχήματα, τα επαγγελματικά οχήματα εσωτερικής καύσης. Όσο για το πλάνο της επιχειρηματικής μας δραστηριότητας, ήδη έχουμε ξεκινήσει από το 2024 και παράδειγμα αποτελεί η χορηγία μας στο σημερινό συνέδριο της ηλεκτροκίνησης. Σκοπεύουμε να έχουμε και άλλες δράσεις μέσα στο χρόνο φυσικά και να μπορέσουμε να δώσουμε στη μάρκα την αναγνωρισιμότητα που της αξίζει εδώ στην Ελλάδα. Υπάρχουν αυτοκίνητα διαθέσιμα, αλλά μέσος χρόνος παράδοσης είναι περίπου στις 4 με 6 εβδομάδες. Υπάρχει όλη η γκάμα των 7 μοντέλων που μας είπατε διαθέσιμη ή θα είναι σταδιακά διαθέσιμη? Από το εργοστάσιο στη Γερμανία, στο οποίο προμηθευόμαστε τα οχήματα, υπάρχουν άμεσα τα αυτοκίνητα, υπάρχουν διαθέσιμα αυτή τη στιγμή όλη η γκάμα και ο χρόνος για να παραδοθεί στην Ελλάδα, όπως σας είπα, είναι 4 με 6 εβδομάδες, εκτός και αν πρόκειται για κάποια ειδική τροποποίηση μετασκευή που επιθυμεί ο πελάτης, όπου τότε θα πρέπει να προσαρμοστεί ο χρόνος ανάλογα της ανάγκης του.
και το τι θα ζητήσει. Οι μετασκευές αυτές γίνονται στο εξωτερικό ή γίνονται και στην Ελλάδα, π.χ. μια υπερκατασκευή, ένα ψυγείο ή κάποια άλλη τέτοια? Υπάρχουν συνεργάτες στην Ελλάδα, όπου και από τη δική μου την εμπειρία στο κομμάτι στο χώρο του αυτοκινήτου, αλλά και μέσα στον όμιλο που εργάζομαι αυτή τη στιγμή, όπου μπορούν να εξυπηρετήσουν οποιαδήποτε ανάγκη. Όπως είπατε και εσείς, τροποποιήσεις σε ψυγεία, είτε να γίνει κάποιο καλαθοφόρο, είτε οχήματα ειδικού σκοπού, τα οποία εξυπηρετούν και πολλές από τις υπηρεσίες και τις ανάγκες που έχει κάποιος δήμος ή κάποια πόλη. Μάλιστα, καλή επιτυχία σας εύχομαι στο νέο αυτό εγχείρημα. Και αν θέλετε να κλείσουμε με κάτι που θέλετε να μείνει και να αποτελέσει το επιμήθειο στην ενότητα αυτή όσον αφορά τα ηλεκτρικά επαγγελματικά αυτοκίνητα. Τίποτα συγκεκριμένο, απλώς να δώσουμε την ευκαιρία στο οτιδήποτε υπάρχει καινούριο, να δείξει αυτό που μπορεί και χρειάζεται, να δώσουμε χρόνο δηλαδή, και σίγουρα περνώντας τα χρόνια βλέπουμε ότι υπάρχει και μια νοοτροπία που συνεχώς αλλάζει και μεταβάλλεται, γιατί μεταβάλλονται και οι συνθήκες στις οποίες ζούμε πολύ πιο ταχύτατα και ραγδαία από ό,τι γινόταν στο παρελθόν. Άρα η πληροφόρηση και οι εξελίξεις συνήθως μας προλαβαίνουν, οπότε ας πάμε να τις προλάβουμε εμείς πρώτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είστε καλά. Και συνεχίζουμε με το επόμενο πάνελ που αφορά τους κινδύνους στην κίνηση και στη μεταφορά των ηλεκτρικών οχημάτων. Κουβέντα, και ενώ γίνονται φωτογραφίες τα λοιπά, θα ανακαλέσω το επόμενο πάνελ, τον κύριο Φεντικάκη, τον διευθυντή του Site Liberal, του ενημερωτικού Site Liberal, και τον κύριο Αχιλλέα Σαΐτη, ο οποίος είναι αντιπύραρχος τμήματάρχης επιχειρήσεων διεύθυνσης πυρόσβεσης Αρχηγείου Πυροσβεστικού Σώματος, στο πάνελ το οποίο για μένα τουλάχιστον πέρυσι ήταν το καλύτερο πάνελ, το οποίο ενδιαφέρον, αρκετά τεχνικό, αλλά ένα πάνελ το οποίο πραγματικά θα διαφωτίσει πάρα πολλούς σε θέματα που είναι προβληματικά για την ηλεκτροκίνηση και ακόμα δεν τα έχουμε κατανοήσει. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό μεσημέρι και από εμένα. Είμαι ο Γιώργος Φεντικάκης και πράγματι σε αυτή την ενότητα θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε για ένα θέμα που και εγώ που ασχολούμαι με τα ενεργειακά δεν είχα ποτέ σκεφτεί σοβαρά ότι θα μας απασχολήσει. Είναι η ασφάλεια γύρω από οτιδήποτε έχει σχέση με την ηλεκτροκίνηση. Δεν είναι μόνο το όχημα, δεν είναι μόνο το αυτοκίνητο, είναι και το ποδήλατο, είναι ακόμα και το πατίνι, το ηλεκτρικό, που έχουμε σπίτι μας. Έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε τον κύριο Αχιλλέα Σαΐτη. Ο κύριος Σαΐτης έχει ασχοληθεί πάρα πολύ με το θέμα. Είναι αντιπύραρχος τμήματάρχης επιχειρήσεων διεύθυνσης πυρόσβεσης στο Αρχηγείο του Πυροσβεστικού Σώματος. Και θυμάμαι, κύριε Σαΐτη, από αυτό εδώ το βήμα, από αυτό εδώ το πάνελ, πέρυσι, ένα χρόνο πριν, στο ίδιο συνέδριο της ηλεκτροκίνησης, της Ελληνικής Εταιρείας Ενεργειακής Οικονομίας, που είχατε εκφράσει ανησυχίες ότι μπορεί να έρθουμε αντιμέτωποι με συμβάντα, με περιστατικά ανάφλεξης, αποβλάβες ηλεκτρικών οχημάτων σε οποιοδήποτε σημείο, ακόμα και ενώ μεταφέρονται μέσω πλοίων. Και είδαμε πριν από λίγους μήνες τέτοια περιστατικά σε διεθνή ύδατα, όχι σε ελληνικά χωρικά ύδατα, να γίνονται. Άρα, πού βρισκόμαστε σήμερα, κύριε Σαΐτη? Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Έχετε δίκιο στην παρατήρηση που κάνατε. Πέρυσι από αυτό εδώ το βήμα, μεταξύ άλλων και αναλύοντας τους κινδύνους που μπορεί να υπάρξουν δυνητικά από ηλεκτρικά οχήματα, είχα αναφερθεί σε αυτό ακριβώς που επισημάνατε, στο ότι δεν πρέπει να βλέπουμε τον κίνδυνο μόνο από ένα όχημα, την ώρα που είναι σε κίνηση, σε κυκλοφορία, αλλά οι κίνδυνοι υπάρχουν και κατά τη μεταφορά του. Μπορεί να υπάρξουν και όταν παρκάρει κάπου, πάει σε ένα πάρκινγκ, υπέργειο ή υπόγειο, δηλαδή είναι σε διάφορα επίπεδα. Δεν είναι μόνο όταν κινείται στο δρόμο. Όσον αφορά
στις πυρκαγιές πλοίων. Τον τελευταίο χρόνο είχαμε 2 πολύ μεγάλα συμβάντα που έχουν καταγραφεί σε διεθνή ύδατα. Το ένα ήταν ένα μεγάλο όχημα, καράβι μεταφοράς αμιγώς ηλεκτρικών οχημάτων, το οποίο όταν πήρε φωτιά καταστράφηκαν ολοσχερώς όλα τα οχήματα, δεν μπόρεσε να γίνει κάποια ενέργεια στο καράβι ουσιαστικά. Και ένα δεύτερο, πάλι στα διεθνή χωρικά ύδατα, το οποίο από ό,τι θυμάμαι ήταν μικτής, ας το πούμε έτσι, μεταφοράς, είχε και ηλεκτρικά και συμβατικά οχήματα. Δεν πρέπει να ήταν και πάρα πολλά εδώ που τα λέμε τα ηλεκτρικά και καταφέραν να κάνουν κάποιες ενέργειες και με τα μέσα του πλοίου, να περιορίσουν τη φωτιά και στη συνέχεια το τραβήξανε στο κοντινότερο λιμάνι για να κάνουν τις περαιτέρω ενέργειες. Και συγγνώμη που το λέω για να γίνει κατανοητό, νομίζω ότι ήταν τα πρώτα περιστατικά παγκοσμίως σε ό,τι αφορά φωτιές από ηλεκτρικά οχήματα που μας είχαν απασχολήσει μέχρι τώρα. Δεν είχε ξαναεμφανιστεί αυτό. Έχετε δίκιο, τουλάχιστον δεν έχει αποπέσει στη δικιά μου αντίληψη κάτι τέτοιο. Ναι. Τώρα να σας δώσω και μία είδηση βέβαια. Πρόσφατα, πριν λίγους μήνες, προσπαθώ να θυμηθώ πότε ακριβώς, πρέπει να είναι 4 ή 5 μήνες, είχαμε ένα συμβάν, ένα παρολίγων συμβάν, το οποίο απασχόλησε και εμάς. Ένα καράβι που πέρναγε, βρισκόταν αρόδου περίπου 20-30 ναυτικά μίλια έξω από τον Πειραιά, αντιμετώπισε πρόβλημα πυρκαγιάς σε ηλεκτρικό όχημα. Κάναν κάποιες ενέργειες εκεί τα μέλη του πληρώματος και περιορίσαν την πυρκαγιά. Επειδή όμως και αυτοί, όπως και όλος ο κόσμος, το αντιμετωπίσαν σαν κάτι καινούριο και δεν ξέρανε εάν έχει σβήσει ολοσχερός ή όχι, θεώρησαν σκόπιμο να ειδοποιήσουν έτσι, και το λιμεναρχείο του Πειραιά και τις τοπικές υπηρεσίες εκτάκτου ανάγκης για να κάνουν περαιτέρω έλεγχο. Όταν ήρθε το καράβι αυτό και έπιασε εδώ, διαπιστώθηκε ότι ευτυχώς, τι είχαν κάνει αυτοί. Είχαν βάλει τα ηλεκτρικά οχήματα μέσα σε κοντέινερ. Δεν τα είχαν ανοιχτά δηλαδή. Τα είχαν μέσα σε κοντέινερ. Το πλοίο ήταν επιβατικό. Όχι, το πλοίο ήταν φορτηγό πλοίο, μεταφοράς εμπορευμάτων. Τα είχαν μέσα σε κοντέινερ και μπορέσανε και την περιορίσαν τη φωτιά. Ή τουλάχιστον δεν είχε πολύ οξυγόνο, έτσι ώστε να μπορεί να συνεχίσει η καύση. Δηλαδή, ανοίγοντας εμείς τα 2 κοντέινερ που είχαν πρόβλημα, δεν είδαμε απολύτως τίποτα. Είδαμε μόνο καμένα οχήματα. Δεν υπήρχε κάποιο άλλο πρόβλημα. Αυτά όσον αφορά αυτό το τελευταίο συμβάν που απασχόλησε και εμάς, έστω και με έμεσο τρόπο. Ωραία. Το διατάφτα λοιπόν είναι. Αυτές οι βλάβες, αυτά τα συμβάντα που, όπως λέτε, συνέβησαν και σε πλοίο μέσα στα ελληνικά χωρικά ύδατα, τι τα προκαλεί? Τι είναι αυτό που είναι η αιτία και πώς μπορεί να προβλεφτεί ούτως ώστε να μην συμβεί? Θα σας απαντήσω. Καταρχήν, τα συμβάντα σε πλοία, πυρκαγιές σε πλοία, είναι από τα πιο δύσκολα συμβάντα που μπορεί να συναντήσει κάποιος. Εγώ είχα την ευκαιρία να υπηρετήσω 6-7 χρόνια στον 4ο πυροσβεστικό σταθμό Κερατσινίου στον Πειραιά και είχαμε αντιμετωπίσει αρκετές πυρκαγιές καραβιών και στο λιμάνι και στον τόκο που λέμε και στο ναυπηγείο του Περάματος και αρόδου. Είχαμε πάει 4-5 φορές, εγώ τουλάχιστον έχω πάει με λάτζα μέσα στα 10-15-20 ναυτικά μίλια για να επέμβουμε εκεί επί τόπου. Είναι οι δυσκολότερες πυρκαγιές που μπορεί να αντιμετωπίσει ένας πυροσβέστης. Γιατί? Γιατί είναι ένα περιβάλλον άγνωστο για μας. Δεν μπορείς από πριν να ξέρεις πώς είναι το καράβι. Συνήθως τα καράβια είναι πάρα πολύ μεγάλα, είναι τεράστια, ειδικά αυτά που μεταφέρουν εμπορεύματα. Είναι δεδαλώδες η διαρρύθμιση, τα πατώματα που έχουν. Και γενικότερα η λογική του καράβιου δεν έχει καμία σχέση με τη λογική των κτηρίων που έχουμε συνηθίσει εμείς να επεμβαίνουμε. Είναι πάρα πολύ δύσκολη πυρκαγιά από μόνη της. Το δεύτερο που έχω να επισημάνω είναι ότι πολλά καράβια και επιβατικά και μεταφοράς προϊόντων έχουν καεί συνέπεια πυρκαγιά σε όχημα. Όπου είχαμε, δηλαδή, να ξέρετε, η συνηθέστερη αιτία, η πιο συνήθις αιτία πυρκαγιάς σε καράβι είναι ότι κάποιο όχημα. Ναι. Συνήθως τι γίνεται? Δεν έχει δεθεί καλά, περνάει από ένα σημείο του πελάγους ή του ωκεανού που έχει φουσκοθαλασσιά, έχει πάρα πολύ κύμα, έχει πάρα πολύ κυματισμό, αρχίζουν αυτά να κουνιούνται, να χτυπάνε μεταξύ τους και κάποια στιγμή, επειδή τα οχήματα έχουν και πετρέλαιο, βενζίνη πάνω, δεν είναι άδεια όταν μεταφέρονται, κάποια στιγμή από σπινθυρισμό μπορεί να πιάσουν φωτιά.
Μάλλον εγώ δεν έκανα σωστά την ερώτηση. Αυτό που λέτε είναι ότι συμβάντα με πυρκαγιές που η αιτία τους είναι αυτοκίνητα τα οποία μεταφέρονται, γίνονταν και θα γίνονται. Σωστά. Η πιο σωστή ερώτηση είναι ακριβώς επειδή η κατάσβεση, όπως καταλαβαίνω, ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου που έχει πάρει φωτιά είναι πιο δύσκολο συμβάν από ότι ενός άλλου, τι μπορεί να γίνει για να αποφευχθεί, τι μέτρα λαμβάνονται. Και νομίζω ότι έχει βγει και κάποια σχετική απόφαση, εγκύκλειος τελευταία από το Υπουργείο Ναυτιλίας όσον αφορά τη μεταφορά ηλεκτρικών αυτοκινήτων σε πλοία. Δεν έχει βγει απόφαση, έχει βγει μια οδηγία. Συμβουλές είναι στην ουσία. Και αυτό γιατί εξ όσων γνωρίζω, γιατί η αρμοδιότητα στη θάλασσα δεν είναι δικιά μας, είναι του λιμενικού σώματος, δεν έχει βγει ακόμα κάποια επίσημη ευρωπαϊκή οδηγία για το τι πρέπει να κάνουν οι μεταφορές, πώς να τα μεταφέρουν, τι μέσα πυρόσβεση να έχουν και τι διαδικασίες πρέπει να έχουν. Ακόμα δεν έχει. Ξέρω ότι είναι σε επεξεργασία αυτό και στις ευρωπαϊκές υπηρεσίες και στον παγκόσμιο χώρο, ας το πούμε έτσι, γιατί είναι πολύ σοβαρό πρόβλημα. Έχει βγει μια οδηγία που δεν είναι υποχρεωτικής εφαρμογής. Αυτό σημαίνει οδηγία από το Υπουργείο. Παρόλα αυτά, εγώ ξεκίνησα λέγοντας, κατάλαβα την ερώτησή σας, ξεκίνησα λέγοντας ότι έτσι κι αλλιώς ένα καράβι που μεταφέρει όχημα, οτιδήποτε όχημα και να είναι, έχει παραπάνω κίνδυνο από κάποιο που μεταφέρει μόνο επιβάτες. Πόσο μάλλον όταν είναι ηλεκτρικό όχημα. Τώρα, για να έρθω και στο ερώτημά σας, το εξειδικευμένο, η οδηγία αυτή, όπως που είναι σε συνέχεια ευρωπαϊκής, ας πούμε, έτσι, οδηγίας ασφάλειας, έχει να κάνει με πολλά πράγματα. Με το πώς αποθηκεύονται, πώς τοποθετούνται τα ηλεκτρικά οχήματα μέσα στο καράβι. Μάλλον πριν από αυτό έχει να κάνει με το ότι τα ηλεκτρικά οχήματα πρέπει να σημαίνονται με κάποιον τρόπο, δηλαδή να του κρεμάνε ένα καρτελάκι, να του βάζουν ένα αυτοκόλλητο συγκεκριμένο, έτσι ώστε απομακρυσμένα να μπορεί κάποιος να γνωρίσει ότι πρόκειται για ηλεκτρικό όχημα. Το πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι συνήθως να τα βάζουν σε ένα συγκεκριμένο χώρο, να μην αναμειγνύουν διαφορετικούς τύπους οχημάτων. Εκεί που είναι ηλεκτρικά θα είναι μόνο ηλεκτρικά, εκεί που είναι συμβατικά θα είναι μόνο συμβατικά. Ναι. Το τρίτο έχει να κάνει με το ότι από τη στιγμή που θα μπει ένα ηλεκτρικό όχημα σε ένα καράβι, θα πρέπει ο πλοίαρχος κυρίως, πρώτα και κυρία, αλλά και όλο το πλήρωμα να είναι σε γνώση του ότι έχει μπει ηλεκτρικό όχημα στο καράβι. Να μην είναι ασυνόδευτο. Να μην, έχετε δίκιο, ένα ηλεκτρικό όχημα αυτή τη στιγμή δεν μπορεί να μεταφερθεί όπως τα άλλου τύπου οχήματα, όπως οι νταλίκες, τα μεγάλα οχήματα που πάνε ασυνόδευτα. Δηλαδή δεν μπορώ εγώ να βάλω το όχημά μου το ηλεκτρικό στον Πειραιά για να πάει μόνο του στην Κρήτη, για να το περιμένει ένας άλλος οδηγός εκεί. Πρέπει να είμαι εγώ εκεί, να το συνοδεύω. Αυτό όσον αφορά το προληπτικό, ας το πούμε έτσι. Ναι. Κομμάτι. Αυτό που ο κίνδυνος ποιος είναι ότι όταν η μπαταρία λιθίου σκάσει, ας πούμε, είναι πολύ δύσκολη η κατάσβεση της Θα σας πω. Ανοίγω μια μικρή παρένθεση. Εδώ έχουμε δύο δεδομένα όσον αφορά τα ηλεκτρικά οχήματα. Το πρώτο είναι ότι είναι κατά περίπου 25% βαρύτερα από τα συμβατικά. Και αυτό κρατήστε το, γιατί παρακάτω θα το αντιληφθούμε τι ρόλο παίζει και στην πυρόσβεση ακόμη. Και κατά δεύτερον ότι είναι πιο χαμηλά συνήθως από τα συμβατικά. Αυτό τι κίνδυνο μπορεί να μου δώσει? Ότι κατά τη διάρκεια της φόρτωσης σε μια ράμπα, οι οποίες δεν έχουν σχεδιαστεί για να μεταφέρουν έτσι και να ανεβαίνουν πολύ χαμηλά οχήματα, μπορεί κάπου να γδαρθεί η μπαταρία του. Και από εκεί, αν έστω και λίγο γδαρθεί ή χτυπήσει ή έχει κάποια αμυχή, εκεί μπορεί να αρχίσουν τα προβλήματα. Έτσι, να έχουμε διαρροή σε πρώτη φάση και μετά ανάφλεξη της μπαταρίας. Μάλιστα, είναι ένας παράγοντας που φαντάζομαι θα προσλάβει κάποιο θεσμοθετημένο πλαίσιο. Δηλαδή, από ό,τι κατάλαβα, ακόμα δεν υπάρχει. Δηλαδή, αν πάρω το ηλεκτρικό μου και θέλω να ταξιδέψω και μπω σε ένα πλοίο, δεν είναι σαφές τι πρέπει να κάνει το πλήρωμα του πλοίου και τι όχι και τι πρέπει να κάνω εγώ. Δεν υπάρχει ένα τόσο αυστηρό πλαίσιο. Όχι. Έχετε δίκιο. Δεν υπάρχει κάτι θεσμοθετημένο. Πριν 1-1,5 μήνα διάβασα σε εφημερίδα ότι μια εταιρεία αρνήθηκε να βάλει μέσα ηλεκτρικό όχημα, το μεταφέρει.
Μάλιστα. Ενώ είχε βγάλει εισιτήριο ο επιβάτης και για τον εαυτό του και για το αυτοκίνητο. Ο πλοίαρχος αρνήθηκε να το ανεβάσει πάνω. Ναι, ναι. Χωρίς να έχει το... Θεωρώ ότι δεν έχεις το δικαίωμα να το κάνεις αυτό, Ναι, αλλά ακριβώς. ο πλοίαρχος στο καράβι είναι το αφεντικό. Δεν υπάρχει εκεί ούτε κάποιος άλλος από πάνω του. Αυτός είναι το αφεντικό. Αυτός κάνει κουμάντο. Ευρύτερα το θέμα ηλεκτρικό όχημα και ασφάλεια έχει πολλές πτυχές. Πέραν της θαλάσσιας μεταφοράς, της μεταφοράς μέσω θάλασσας δηλαδή. Τι είναι αυτά, ποια είναι τα βασικά σημεία που πρέπει να μας απασχολούν? Ας πούμε, είχα στο μυαλό μου ότι πολλοί γνωρίζουμε ή πολλοί έχουμε διαβάσει κάποια πράγματα γύρω από αυτά που συζητάμε όσον αφορά τον κίνδυνο πυρκαγιάς σε ηλεκτρικό και πόσο εύκολη είναι η κατάσβεση. Δεν γνωρίζουμε όμως αν ο κλασικός πυροσβεστήρας, ας πούμε, που έχουμε στο πορτπαγκάζ μπορεί να τη σβήσει. Δώστε μας τη δικά σας εικόνα εδώ. Ωραία. Οι άνθρωποι που αγοράζουν ηλεκτρικό όχημα, να ξέρετε ότι είμαι σίγουρος ότι είναι πολύ καλά πληροφορημένοι για τους κινδύνους. Γιατί συνοδεύεται η αγορά του από έναν αναλυτικό οδηγό και σε ηλεκτρονική και σε έντυπη μορφή, το οποίο ένας άνθρωπος που έχει και την οικονομική επιφάνεια να αγοράσει ένα τέτοιο όχημα, σίγουρα προστρέχει στον οδηγό αυτόν και του κάνουν και μία μικρή ενημέρωση φεύγοντας από ένα κατάστημα που αγοράζει, μια αντιπροσωπεία που αγοράζει ένα αυτοκίνητο, για το τι πρέπει να κάνει. Ευτυχώς δεν έχουμε ακόμα, και σήμερα που μιλάμε, καταγεγραμμένα συμβάντα για ανάφλεξη ή διαρροή μπαταρίας λιθίου σε ηλεκτρικό όχημα στη χώρα μας. Έχουμε πάρα πολλά συμβάντα όμως στο διεθνή χώρο και κυρίως στην Αμερική, που κυκλοφορούν ηλεκτρικά οχήματα πέραν της δεκαετίας. Αυτό που πρέπει να προσέχει ο χρήστης ενός τέτοιου οχήματος είναι να ακολουθεί κατά γράμμα τις οδηγίες του κατασκευαστή όσον αφορά τη στάθμευση, τους κύκλους φόρτισης, τον έλεγχο της μπαταρίας, τα σέρβις που πρέπει να κάνει. Θα πρέπει να τα ακολουθεί κατά γράμμα και να μην παρεκκλίνει καθόλου. Αυτό δεν θα αποκλείσει εντελώς ενδεχόμενο συμβάν, έτσι, γιατί αυτός ο άνθρωπος δεν κυκλοφορεί μόνο στο δρόμο, υπάρχουν και άλλα οχήματα που μπορεί να του προκαλέσουν πρόβλημα. Θα μειώσει πολύ τον κίνδυνο όμως. Όσον αφορά αυτό που αναφέρατε για τον πυροσβεστήρα, αυτή τη στιγμή τα οχήματα βάσει του κώδικα οδικής κυκλοφορίας πρέπει να είναι εφοδιασμένα με έναν πυροσβεστήρα ξηράς κόνεως τουλάχιστον 2 κιλών μιας συγκεκριμένης κατασβεστικής ικανότητας. Δεν μπορεί ένας φορητός πυροσβεστήρας να σβήσει μια πυρκαγιά σε ηλεκτρικό όχημα, η οποία έχει ξεκινήσει από την μπαταρία του. Αν έχει ξεκινήσει από άλλα σημεία του οχήματος, ενδεχομένως στην αρχική της φάση να μπορείς να κάνεις δουλειά με ένα πυροσβεστήρα φορητό. Εάν οφείλεται σε διαρροή και ανάφλεξη της μπαταρίας, ο φορητός πυροσβεστήρας δεν μπορεί να κάνει δουλειά. Γιατί η μπαταρία εκεί που βρίσκεται στο ηλεκτρικό όχημα δεν σου δίνει πρόσβαση. Ναι. Αν ήταν εδώ πάνω στο τραπέζι, ας πούμε, μια μπαταρία, ενδεχομένως αν είχα δει έναν πυροσβεστήρα ή και έναν δεύτερο backup και είχα και μια στοιχειώδη εκπαίδευση, να μπορούσα να κάνω δουλειά. Εκεί που είναι η μπαταρία στο όχημα δεν μπορείς να έχεις πρόσβαση. Μάλιστα. Φανταστείτε και εμείς όταν πηγαίνουμε έτσι να σβήσουμε μια τέτοιου είδους πυρκαγιά, πηγαίνουμε με πολλά οχήματα γιατί θέλει πάρα πολύ νερό. Αλήθεια, νομίζω πάλι πέρυσι σας είχα ακούσει να λέτε ότι δεν αρκεί ένα όχημα, αλλά χρειάζονται 3 πυροσβεστικά οχήματα, συνήθως ανταποκρίνονται, πρέπει να έρθουν όταν έχει πιάσει φωτιά ένα ηλεκτρικό όχημα. Παραπάνω. Αυτά τα συμβάντα που έχουν καταγραφεί και σβήσαν τα οχήματα αυτά, τέλος πάντων, ο όγκος του νερού που χρειάστηκε κυμάνθηκε από 40 έως 120 τόνους. Φανταστείτε ότι τα οχήματα που βγαίνουν έξω σε μια πυροσβεστική έξοδο, όπως λέγεται στην ορολογία τη δικιά μας, είναι 2 οχήματα. Είναι ένα όχημα μικρό του 1 τόνου και ένα λίγο μεγαλύτερο που είναι 2,5 έως 4 τόνους, ανάλογα με το σταθμό και τι περιοχή ευθύνης έχει. Άρα συνολικά μιλάμε maximum για 5 τόνους. Ναι. Μέχρι να φτάσει στους 40, θα πρέπει τι να κάνεις, να καλέσεις ενισχύσεις. Θα έρθουν 2 δεκάτονο, 12, άρα πας στους 20 τόνους, στους 25. Σου λείπουν άλλοι τόσοι, θεωρητικά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι βασική μας μέριμνα είναι, όταν πάμε σε ένα συμβάν που εμπλέκεται όχημα, να κάνουμε αναγνώριση του τύπου του οχήματος.
Εάν το αναγνωρίσει αυτός που είναι επικεφαλής ότι πρόκειται για ηλεκτρικό όχημα, πρέπει να το αναφέρει στο επιχειρησιακό κέντρο, προκειμένου αυτό να μεριμνήσει να του στείλει ενισχύσεις. Και φυσικά να ενημερώσει ο ιδιοκτήτης του οχήματος ή όποιος τέλος πάντων ενημερώσει την πυροσβεστική ότι πρόκειται για ηλεκτρικό όχημα, προκειμένου να έρθουν τα κατάλληλα, να υπάρχει η ανάλογη αντιμετώπιση. Αυτό είναι το καλό σενάριο. Ναι. Ότι ο οδηγός να είναι εκεί, να σε περιμένει, να έχει τις αισθήσεις του ενδεχομένως να έχει εμπλακεί σε ατύχημα και να σου γνωστοποιήσει ότι πρόκειται για ηλεκτρικό όχημα. Εάν δεν είναι εκεί ή αν δεν μπορεί να επικοινωνήσει, θα πρέπει να το αναγνωρίσεις εσύ. Σε άλλες χώρες όπου η ηλεκτροκίνηση έχει διεισδύσει πολύ περισσότερο, έτσι, και ο στόλος των ηλεκτρικών είναι πολύ μεγαλύτερος από ό,τι εδώ. Πώς τα αντιμετωπίζουν και άρα θα έχουν και πολύ πιο συχνά τέτοια περιστατικά σαν αυτά που συζητάμε. Πώς αντιμετωπίζετε το όλο θέμα? Δηλαδή πώς το έχουν... Αυτή τη στιγμή διεθνώς, όπως σωστά είπατε, και σε χώρες που έχουν αντιμετωπίσει από εκατοντάδες μέχρι χιλιάδες συμβάντα με ηλεκτρικά οχήματα, δεν έχουν έναν διαφορετικό τρόπο αντιμετώπισης. Πολύ νερό. Μάλιστα. Ας το πω εντός εισαγωγικών, σε πειραματικό στάδιο υπάρχουν κάποιες άλλες τεχνικές, οι οποίες όμως δεν έχουν εφαρμοστεί καθολικά και στις υπόλοιπες χώρες, γιατί προφανώς δεν έχουν απόλυτο ποσοστό επιτυχίας. Ναι. Δηλαδή, υπάρχουν χώρες που χρησιμοποιούν, όχι όλες τις υπηρεσίες, επιλεγμένες 5-10 υπηρεσίες, χρησιμοποιούν, ας πούμε, πυροσβεστικές κουβέρτες. Μεγάλες. Η πυροσβεστική κουβέρτα τι κάνει? Καλύπτει ένα όχημα την ώρα που καίγεται. Μετά από κάποια λεπτά δεν έχει επαφή με τον ατμοσφαιρικό αέρα, άρα δεν έχει οξυγόνο, άρα πάει να σβήσει. Ανοίγοντας μία παρένθεση, να σας πω ότι και εμείς έχουμε εδώ και 1-2 χρόνια έχουμε προμηθευτεί αρκετές τέτοιες κουβέρτες και τις έχουμε διαθέσει σε μεγάλους σταθμούς των μεγάλων αστικών κέντρων της χώρας. Δεν σημαίνει ότι θα σου σβήσει τη φωτιά όμως. Γιατί η μπαταρία λιθίου μπορεί να ανεφλεγεί και μετά από μία μέρα και μετά από 2 μέρες. Υπάρχει πιθανότητα επανάφλεξης μέσα σε επόμενες ώρες, 48 ώρες. Έχει καταγραφεί και μετά από 4 μέρες. Αυτοκίνητο που σβήσανε, να το έχουν πάει στη μάντρα και μετά από 4 μέρες να ξαναπάρει φωτιά. Σε ό,τι αφορά τις πυροκουβέρτες που είπατε, αντιλαμβάνομαι ότι πρόκειται για μεγάλων διαστάσεων, δηλαδή 3x4 μέτρα ή κάτι τέτοιο. Οι διαστάσεις είναι 5x8 συνήθως. Είναι μεγάλες κουβέρτες. Άρα δεν είναι κάτι το οποίο ο ιδιοκτήτης του αυτοκινήτου όχι. μπορεί να έχει ως εναλλακτική λύση. Μιλάμε για τις υπηρεσίες εκτάκτου ανάγκης. Πυροσβεστικής. Για την πυροσβεστική. Δηλαδή θέλει 2 άτομα, γιατί είναι βαριά, είναι περίπου 25 κιλά η μία, και θέλει 2 άτομα για να την εφαρμόσεις. Με ένα μόνο δεν εφαρμόζεται πάνω στο όχημα. Εν τέλει υπάρχει κάποιο μέσο, κάποιο εργαλείο για τον ιδιοκτήτη ενός ηλεκτρικού αυτοκινήτου, εφόσον δεν είναι ο παραδοσιακός πυροσβεστήρας, υπάρχει κάτι το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει ως άμεση αντιμετώπιση προτού έρθει η πυροσβεστική? Αυτή τη στιγμή όχι. Αυτό που πρέπει να κάνει ο ιδιοκτήτης, αν αντιληφθεί ότι έχει στο όχημά του πυρκαγιά στην μπαταρία του οχήματος, να το εγκαταλείψει όσο το δυνατόν γρηγορότερα και να ενημερώσει όσο το δυνατόν γρηγορότερα αυτό που πρέπει να ενημερώσει. Το 199 ή το 112 ενδεχομένως. Δεν μπορεί ο ιδιοκτήτης να κάνει κάτι. Μάλιστα. Από τη στιγμή που πάρει φωτιά η μπαταρία λιθίου του οχήματος. Συν το ότι, ξέχασα να το πω στην αρχή αυτό, ότι δεν είναι μόνο η πυρκαγιά το πρόβλημα. Η μπαταρία λιθίου, από τη στιγμή που θα αρχίσει να καίγεται, τα στοιχεία που έχει μέσα εκλείουν πάρα πολύ τοξικά και δηλητηριώδη αέρια, τα οποία τα εισπνεύσεις τους κάνουν πολύ μεγάλη ζημιά και μέχρι και μία ανατάξιμες βλάβες. Φανταστείτε ότι και οι πυροσβέστες που δυνητικά θα πάνε σε ένα τέτοιο συμβάν πρέπει να πάνε με full map, full μέσα ατομικής προστασίας. Αναπνευστική συσκευή, κράνος, όλα τα προβλεπόμενα μέσα ατομικής προστασίας. Προφανώς πάντως όλο αυτό το θέμα, όσο προοδεύει η τεχνολογία με τα χρόνια, θα αντιμετωπιστεί κάπως πιο αποτελεσματικά. Θεωρώ πως ναι, αυτό είναι μια προσωπική μου εκτίμηση και βλέποντας και τις διεθνείς τάσεις πάνω στο θέμα αυτό, κάποιες εταιρείες πειραματίζονται εισάγοντας, μην μπούμε σε αυτή τη λεπτομέρεια, με κάποιον τρόπο ένα τοπικό σύστημα κατάσβεσης πάνω στην μπαταρία, δηλαδή με έναν ανιχνευτή γραμμικό, ένα καλώδιο είναι δηλαδή που άμα ανιχνεύσει θερμοκρασία ή καπνό μέσα στην μπαταρία, να ρίχνει ένα κατασβεστικό υλικό πριν προλάβει να εξαπλωθεί και να εμφανίσει το φαινόμενο της θερμικής διαφυγής. Ένα είναι αυτό το οποίο όμως δεν το βλέπω να έχει προχωρήσει μέχρι τώρα. Ναι. Και ένα δεύτερο, πάλι η εξέλιξη πιστεύω θα το λύσει, είναι ότι όταν
μπορέσουν οι μπαταρίες να μικρύνουν, γιατί είναι πολύ μεγάλες σε μέγεθος, και ενδεχομένως να αλλάξουν και τα στοιχεία, να μην είναι μπαταρίες λιθίου. Μάλιστα. Ήδη δηλαδή γίνονται πειράματα και κάποια εταιρεία, δεν έχει σημασία να πούμε τώρα, ότι έχει, ποια είναι, ότι έχει κουμπώσει μια μπαταρία με διαφορετικού τύπου στοιχεία πάνω σε όχημα και έχει και μεγαλύτερη εμβέλεια, έτσι, μέχρι στιγμής. Ναι. Σκέφτομαι τόσο να σας ακούω και πηγαίνει το μυαλό μου όχι στα αυτοκίνητα, αλλά σε κάτι άλλο που έχουμε μέσα στο σπίτι μας, δεν το έχουμε στον γκαράζ, στο ηλεκτρικό ποδήλατο. Το οποίο δεν βρίσκεται σε πάρκινγκ, το έχουμε στην αυλή μας, στο σπίτι μας, ακόμη και στο ηλεκτρικό πατίνι. Έτσι δεν είναι? Υπάρχει κίνδυνος και εκεί εκδήλωση πυρκαγιάς? Ωραία, το πήγαμε από τα μεγάλα, ναι, έτσι, από τα πλοία στα αυτοκίνητα και καταλήξαμε στα μικρά. Τα οχήματα και οι συσκευές μικροκινητικότητας είναι κάτι που μας έχει απασχολήσει και εμάς, γιατί το βλέπουμε κάθε μέρα στην καθημερινότητά μας και στους δρόμους. Πρόσφατα έχουμε βγάλει μια οδηγία προς τους πολίτες, η οποία είναι ανοιχτά δεδομένα στην ιστοσελίδα του σώματος, στο fireservice.gr. Πηγαίνοντας κάποιος προς τα κάτω στην κεντρική σελίδα, μπορεί να βρει συμβουλές προς τους πολίτες και να βρει ένα δίπτυχο, είναι πολύ μικρό, συμβουλές πρόληψης κυρίως και πρώτης αντιμετώπισης ανάγκης για τις συσκευές μικροκινητικότητας. Ασφαλώς και υπάρχει κίνδυνος. Πάλι θα σας πω, αυτό που είπα πριν μπορεί να ακούγεται τετριμένο, αλλά δεν έχει καταγραφεί μέχρι στιγμή στη χώρα μας συμβάν με τέτοιες συσκευές. Στο εξωτερικό είναι πολύ συνηθισμένα. Γιατί σε αρκετές χώρες χρησιμοποιούν φθηνές συσκευές και ενδεχομένως με μη εγκεκριμένες μπαταρίες και τους δίνουν πάρα πολύ συχνά πυρκαγιές. Το πρόβλημα ποιο είναι? Ότι αυτές τις συσκευές, για να τις φορτίσουμε, τις βάζουμε στο σπίτι. Δεν θα κάτσει κάποιος να φορτίσει ποδήλατο ή πατίνι σε εξωτερικό φορτιστή, γιατί φορτίζουμε την απλή συμβατική μπρίζα. Το πρώτον. Και το δεύτερο είναι ότι δεν θα έχω εγώ ένα ηλεκτρικό ποδήλατο να το φορτίσω και να το βγάλω έξω, ας πούμε, στην πιλωτή ή στο μπαλκόνι. Θα είναι μέσα στο σπίτι. Θα είμαι στο σπίτι για λόγους, έτσι, γιατί μιλάμε για μεγάλης αξίας. Δεν μπορούμε να κάνουμε και 2,5 και 3 χιλιάρικα μια τέτοια συσκευή. Είναι μέσα στο σπίτι. Πάλι όμως, θα έλεγα σαν προληπτικό μέσο, ισχύουν τα ίδια και για το αυτοκίνητο. Όταν ακολουθείς τις οδηγίες του κατασκευαστή, πάρεις μια πιστοποιημένη συσκευή τέτοια και αν χρειαστεί να αλλάξει λίγο μπαταρία, πάλι πας στον επίσημο αντιπρόσωπο και πάρεις μια πιστοποιημένη μπαταρία, πάλι μειώνεις τον κίνδυνο. Όσο κάνεις μετατροπές και παίρνεις προϊόντα μη πιστοποιημένα, αυξάνεις τον κίνδυνο προβλημάτων. Πυροσβεστήρας κλασικός για την κατάσβεση φωτιάς σε πατίνι ή ποδήλατο πιάνει? Πιάνει. Ναι, στην αρχική φάση. Στην αρχική φάση. Και να δώσω και μια μικρή πλέον πληροφορία σε αυτό. Στο πατίνι, στο ποδήλατο που έχουμε μέσα στο σπίτι μας, πρώτον, αποφεύγουμε να τα τοποθετούμε κοντά στην έξοδο του σπιτιού και στην είσοδο. Για ποιο λόγο? Γιατί αν συμβεί κάτι και έχω μια διαρροή ή μια πυρκαγιά, μου σκάσει μπαταρία και ξεκινήσει φωτιά από εκεί, δεν θα μπορώ να φύγω. Δεύτερον, αποφεύγω να τα αφήνω πολλή ώρα εκτεθειμένα στον ήλιο. Να τα έχω αποθηκευμένα, ας πούμε, για πολλή ώρα ή τοποθετημένα σε μια βεράντα, η οποία μπορεί να είναι ανατολική, ας πούμε, η νότια, και να έχουν πάρα πολύ μεγάλη έκθεση στον ήλιο, στις ηλιακές ακτίνες. Το τρίτο είναι ότι, αυτό βέβαια ισχύει σαν ένας γενικότερος κανόνας, εάν έχω τέτοιες συσκευές στο σπίτι μου, θα πρέπει να ελέγξω, να είμαι σίγουρος ότι οι μπρίζες που έχω είναι σε καλή κατάσταση. Και ο πίνακας που έχω. Μην πάω σε κανένα παλιό σπίτι, δηλαδή, με ξυλωμένες μπρίζες, με πίνακες χωρίς ρελέ κλπ. Και έτσι κι αλλιώς θα έχω αυξημένο κίνδυνο να μου δώσει πρόβλημα μία συσκευή, γιατί αν το πάθω εκεί πέρα, η ζημιά θα είναι πολύ μεγαλύτερη. Υπάρχει σε αυτές τις συσκευές υπάρχουν αρκετά δευτερόλεπτα προειδοποιητικά. Άμα αρχίσει να έχει πρόβλημα η μπαταρία, αρχίζει στην αρχή να βγάζει ένα σφύριγμα κάνει και να βγάζει κάτι περίεργους ήχους που μπορεί στην αρχική φάση να βγάλουν λίγους καπνούς. Άμα μυρίσω κάτι που δεν το έχω ξαναμυρίσει, έτσι, και ακούσω και ένα συρριγμό, είναι μια σιρήνα κινδύνου. Τι κάνω?
Πολύ σωστά. Τι κάνω, εντάξει. Κατάλαβα ότι κάποιο πρόβλημα έχει μπαταρία. Εάν προλαβαίνω, παίρνω το ποδήλατο και το βγάζω έξω, στο μπαλκόνι. Εάν προλαβαίνω. Εάν επίσης προλαβαίνω και έχω φορητό πυροσβεστήρα στο σπίτι και φαντάζομαι ότι καταλαβαίνετε όλη τη χρησιμότητα του φορητού πυροσβεστήρα, ανοίγω ένα φορητό πυροσβεστήρα και το ρίχνω επάνω. Θα κάνει δουλειά στην αρχική φάση. Εάν δω ότι αυτό έχει σκάσει και αρχίζει να αναφλέγεται, πρέπει να εγκαταλείψω το χώρο, έτσι, και να πάρω πάρα πολύ γρήγορα τηλέφωνο στην πυροσβεστική υπηρεσία, επισημένοντας το γεγονός αυτό, ότι πρόκειται για ηλεκτρική συσκευή. Μάλιστα, εννοείται. Ναι. Έτσι, γιατί, για να πάρουμε... Για τους λόγους που είπαμε πριν. Ναι. Σε όλες τις περιπτώσεις πυρκαγιάς σε κλειστούς χώρους και σε σπίτια, κατεβάζουμε γενικό. Συνήθως ο γενικός έχει πέσει. Αν έχει ρελέ, έχεις οτιδήποτε συσκευή που είναι σε ρεύμα και έχει ή βραχικύκλωμα ή πρόβλημα η συσκευή, θα πέσει το ρεύμα από μόνο του. Εάν έχω πρόσβαση στον πίνακα, κατεβάζω το ρεύμα. Πολύ σωστά το είπατε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συζήτηση. Ελπίζω να τη βρήκατε ενδιαφέρουσα. Για μένα ήταν κάτι καινούριο. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις, δεν ξέρω... Έχουμε ερωτήσεις. Να τις πάρουμε. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Ναι, εσείς. Και δεύτερον, γιατί το έχω διαβάσει αυτό, ότι κάπου στο εξωτερικό έγινε μία προσπάθεια ή γίνεται προσπάθεια στην κατάσβεση ενός ηλεκτρικού οχήματος να χρησιμοποιήσουμε μία καρότσα, δηλαδή υπάρχει κάποιο ρημολκούμενο, στο οποίο μέσα υπάρχει χώμα ή άμμος, κάτι τέτοιο, και να γίνει κατάσβεση. Και ναι, ισχύει ότι μετά από 2-3 μέρες, από ό,τι ξέρω, πρέπει να φυλάσσετε ένα ηλεκτρικό όχημα, γιατί μπορεί να έχουμε ανάπτυξη. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό που είπατε, για όσους δεν άκουσαν, η πρώτη ερώτηση είχε να κάνει αν τα υβριδικά οχήματα σε περίπτωση συμβάντος έχουν την ίδια αντιμετώπιση με τα ηλεκτρικά. Η απάντηση είναι ναι, τα υβριδικά έχουν μπαταρία. Αυτό είναι υβριδικό. Έχει ένα κινητήρα εσωτερικής καύσης και ένα ηλεκτρικό μοτέρ, το οποίο παίρνει ρεύμα από την μπαταρία. Εφόσον έχει μπαταρία, δεν έχει ακριβώς την ίδια επικινδυνότητα, γιατί συνήθως είναι μικρότερες οι μπαταρίες. Όχι στην ίδια ένταση, καταλαβαίνω. Ναι, αλλά ο κίνδυνος παραμένει και για τα υβριδικά. Έτσι. Όσον αφορά το δεύτερο που είπατε, θα το έλεγα πριν, αλλά δεν είχαμε τόσο χρόνο να το ανοίξουμε το θέμα. Αρκετές χώρες, σε πειραματικό στάδιο, δεν το έχουν ενσωματώσει στην νομοθεσία τους, και έχει σημασία αυτό που λέω. Τι κάνουνε? Όταν έχουν ένα συμβάν, έχουν ένα τροχαίο ατύχημα με ένα ηλεκτρικό όχημα, πάρει φωτιά, πάει η πυροσβεστική, το σβήνει. Έχουν δώσει οδηγία στις ασφαλιστικές εταιρείες, που είναι συμβεβλημένο το ηλεκτρικό όχημα, να έρθει από κοντά όταν σβήσει φωτιά και να έχει μία υδατοδεξαμενή, όχι με άμμο, υδατοδεξαμενές έχουν, με περίπου 10 κυβικά νερό, και τα εμβαπτίζουν μέσα. Πάνε και τα ρίχνουν μέσα στη δεξαμενή. Ένα κλειστό κοντέινερ είναι και τα απομακρύνουν. Βέβαια, αυτό σημαίνει ότι δεν ξέρω αν κατά πόσο το ηλεκτρικό όχημα αυτό μπορεί να ξαναχρησιμοποιηθεί. Δηλαδή. Ναι. Αν μείνει μέσα μία μέρα στο νερό, 2-5, δεν ξέρω πώς θα μείνει. Κυρία για απόσυρση και ανακύκλωση. Ναι. Τι κάνεις όμως με αυτό? Σιγουρεύεσαι ότι δεν θα σου δώσει επανάφλεξη. Ναι. Που όπως είπαμε μπορεί να γίνει μέσα και μέσα σε 48 ώρες. Έχει μία ερώτηση ο κύριος. Καλησπέρα. Στέλιος Σπίδης από Tri-V, ελληνική εταιρεία ηλεκτροκίνησης. Διαβάσαμε πρόσφατα για μία καινούργια μέθοδο κατάσβεσης από κάποια σουηδική εταιρεία με νερό, που κατάφερνε, λέει, με 750 λίτρα να σβήσει ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Και μάλιστα δοκιμάστηκε και πήρε και πιστοποίηση από την αντίστοιχη σουηδική πυροσβεστική πολιτική προστασία, δεν ξέρω τι. Και υιοθετήθηκε και από κάποιες αγγλικές εταιρείες και ξεκίνησε να εφαρμόζεται. Το ξέρετε ποια η γνώμη σας και πόσο κοντά πιστεύετε είναι κάποιες τέτοιες λύσεις?
Το γνωρίζω. Μπορώ να σας αναφέρω άλλα 10 εντελώς διαφορετικά παραδείγματα από κατασβεστικά υλικά. Το ερώτημα είναι γιατί κανένα από τα προηγούμενα 10 δεν έχει υιοθετηθεί καθολικά. Για παράδειγμα, υπάρχει ένα σύστημα που τι κάνει. Μπαίνει μπροστά στον πυροσβεστικό αυλό και έχει ένα έμβολο στην ουσία. Και την ώρα πάει κάτω από το αυτοκίνητο, πάει στην μπαταρία, την τρυπάει. Είναι ένα υδραυλικό έμβολο υποπίεση, τρυπάει την μπαταρία και μετά διοχετεύεις μέσα από το σύστημα νερό. Άρα τι κάνεις αυτό, δεν περιμένεις να κρυώσεις την μπαταρία απ' έξω το αυτοκίνητο, πας κατευθείαν στην πηγή. Για κάποιο λόγο, καταλαβαίνω γιατί δεν... Θέμα κόστους-οφέλειας, δηλαδή. Όχι, δεν είναι ακριβό. Είναι θέμα αποτελεσματικότητας. Αν το εφαρμόσει κάποιος σε 100 πυρκαγιές και σβήσανε 20 και 80 δεν σβήσανε, σημαίνει ότι δεν είναι αποτελεσματικό. Το άλλος ο τρόπος είναι αυτός που σας είπα με τις δεξαμενές, έτσι, και αυτό το έχω διαβάσει, με τις υδατοδεξαμενές. Και αυτό το έχω διαβάσει που λέτε, υπάρχουν πολλές διαφορετικές μέθοδοι και μέσα, δεν έχουν όμως, έχουν πάρει εγκρίσεις και όχι πιστοποιήσεις. Κανένα μέσο, συγγνώμη που κάνω μια παρέκβαση, υπάρχει εδώ και 3-4 χρόνια, κυκλοφορούν και κάποιοι πυροσβεστήρες ειδικοί για πυρκαγιές μπαταρίες λιθίου. Δεν έχουν πιστοποίηση κατά ΙΕΝ, όπως έχουν όλοι οι άλλοι πυροσβεστήρες. Ξέρετε, όλα τα προϊόντα μπορεί να πάρουν εγκρίσεις από πολλά εργαστήρια, από πανεπιστήμια, αλλά να πάρεις πιστοποίηση. Πιστοποίηση δεν έχει κανένα. Άρα υπάρχει ένα θέμα και απέναντι στον καταναλωτή εδώ, ο οποίος μπορεί, νομίζοντας ότι το προϊόν, το τάδε, είναι το κατάλληλο, ενδεχομένως, όταν εγώ πάω να σε πουλήσω ένα πυροσβεστήρα, σου λέω, κοίταξε να δεις, έχω ενημερώσει ότι δεν είναι επιστοποιημένο, απλά είναι εγκεκριμένο από τα τάδε ερευνητικά εργαστήρια, εσύ ως καταναλωτής μπορεί να πάρεις την απόφαση αν θα το αγοράσεις ή όχι. Αν σου πω ότι είναι πιστοποιημένο, εκεί υπάρχει θέμα. Ναι. Δεν είναι. Άλλη ερώτηση. Ωραία. Και μόνο από τις ερωτήσεις, νομίζω είχατε δίκιο, κύριε Παπευθυμίου, ότι θα είναι από τα πιο ενδιαφέροντα πάνελ. Το site, την ιστοσελίδα της πυροσβεστικής. fireservice.gr. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια. Ωραία. Μετά το πάνελ, το προηγούμενο, το οποίο ήξερα ότι θα είναι πολύ ενδιαφέρον, είναι δεύτερη χρονιά που το κάνουμε. Του χρόνου είπαμε ότι θα έχουμε και από το Υπουργείο Ναυτιλίας εδώ και κάποια ασφαλιστική εταιρεία. Ελπίζω να μην ανοίξουμε ασκούς του αιώλου, αλλά νομίζω ότι είναι πλέον, θα έχει οριμάσει η κατάσταση και θα πρέπει να συζητηθεί. Και σε περαιτέρω επίπεδο αυτή η κουβέντα για τις πυρκαγιές και τα ηλεκτροκίνητα, θα ήθελα να καλέσω για το τελευταίο πάνελ, το οποίο αφορά τις καινοτομίες ηλεκτρικών οχημάτων και ασφάλεια στις οδικές μεταφορές ή καινοτομίες για ασφάλεια, έτσι όπως θέλετε δείτε το, τον κύριο Ευάγγελο Μπεκιάρη, τον Διευθυντή από το Ινστιτούτο Βιώσιμης Κινητικότητας και Δικτύου Μεταφορών, το ΕΚΕΤΑ, το μεγαλύτερο ερευνητικό Ινστιτούτο στην Ελλάδα, με δεκάδες ερευνητικά προγράμματα στο αντικείμενο. Ευχαριστώ, κύριε Μπεκιάρη. Τον κύριο Παναγιώτη Παπαντονίου, πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Ελλήνων Συγκοινωνιολόγων, κύριος Παπαντονίου, Παναγιώτη, και συνάδελφος, ακαδημαϊκός, αλλά εδώ τον έχουμε με το δεύτερο του ρόλο, και την κυρία Μαρία Γεωργίου, R&D Project Manager της Net Company Intrasoft. Το θέμα της
καινοτομίας και της ασφάλειας είναι εξαιρετικά σημαντικό και θα ήθελα να το θίξουμε. Το συνέδριο δεν αφορά μόνο την ηλεκτροκίνηση, αφορά την μικροκινητικότητα, αφορά στο πώς θα κινούμαστε πιο ασφαλώς στις πόλεις μας. Έχουμε λίγο περιορισμό από το χρόνο. Θα μείνω σε 2 ερωτήσεις, επομένως ένα γύρο 2 ερωτήσεων στον καθένα. Θα ξεκινήσω από τον κύριο Μπεκιάρη. Εκπροσωπείται ένα ερευνητικό Ινστιτούτο το οποίο έχει πραγματικά πολυσχηδή δραστηριότητα, πάρα πολλές καινοτομίες. Βρίσκεται σε ένα χώρο το οποίο αναπτύσσεται καινοτομία και είναι πολύ σημαντικό. Άρα μιλάμε για ανάπτυξη νέων τεχνολογιών στα ερευνητικά εργαστήρια αλλά και σε τεχνοβλαστούς που έχετε στο ΕΚΕΤΑ, συνεργάζεστε άμεσα. Και να στοχεύσουμε λίγο στην ηλεκτροκίνηση. Ποιες από αυτές τις τεχνολογίες, λοιπόν, ή τις καινοτομικές τεχνολογίες, νομίζω ότι είναι πλέον υποσχόμενες για τα επόμενα χρόνια, με βάση την εμπειρία σας στο ΕΚΕΤΑ, αλλά και στη συλλογική αντιμετώπιση της ηλεκτροκίνησης ως μέλλον της βιώσιμης κινητικότητας. Ευχαριστώ πολύ. Εγώ θα ξεκινήσω από αυτό που μιλάγαμε πριν, τη μικροκινητικότητα. Η μικροκινητικότητα είναι πραγματικά η λύση, ξεκινώντας από αυτό που βλέπουμε γύρω μας, τα πατίνια. Όμως, πολύ σωστά είπατε και πριν, ότι μπορεί και να σκοτωθείς. Έχουμε λοιπόν αναπτύξει δική μας πατέντα και δικό μας σύστημα, το δοκιμάσαμε και με πολλές δεκάδες πατίνια πρόσφατα στη Ρόδο, το οποίο βοηθάει το πατίνι να καταλαβαίνει με χιλιοστά πού ακριβώς βρίσκεσαι. Αν είσαι στο πεζοδρόμιο, κόβει την ταχύτητα στα 7 χιλιόμετρα του πεζού. Αν είσαι στο ποδηλατόδρομο, στα 15. Αν είσαι εκτός δικτύου, π.χ. ψησιγκρού, στο 0. Και αν κάνεις πολλά οκτάβια, και πάλι στο κόβει και σε περιορίζει. Άρα, ευφυής τρόπος εφαρμογής. Απ' την άλλη, θα επιμείνω, καλή είναι η τεχνολογία, αλλά καινοτομία υπάρχει και στο business μοντέλο. Εδώ λοιπόν έχουμε τόσα χρόνια το carpooling, τον συνεπιβατισμό, που όλοι μπορούμε να πάμε στη δουλειά μας 3 και 4 με το ίδιο όχημα, και έχουμε και το car sharing, την διαμοιρασμό χρήσης, όπου μπορούμε να έχουμε ένα όχημα, να τα αφήσω εγώ κάπου, να το πάει επόμενος. Δεν έχω δει στην Ελλάδα, για να είμαι ειλικρινής, ενώ υπάρχει ένας υπέροχος νόμος για τη μικροκινητικότητα, εξαιρετικός, δεν έχω δει κίνητρα ακόμα για αυτό από το κράτος. Πολύ λίγες εταιρείες το κάνουν και δεν υπάρχουν κίνητρα. Εμείς στην κάρτα, την ευφυή κάρτα τουρισμού που κάναμε για τον Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, βάλαμε μέσα και τα δύο και εισπράττει πόντους ο χρήστης, ο τουρίστας ή ο πολίτης που θα το κάνει αυτό, που μπορεί να τις ανταλλάξει με πάρα πολλές άλλες υπηρεσίες. Άρα, ασφάλεια και business models. Και εδώ θα ήθελα να πω επίσης ότι λίγο να κοιτάξουμε το μέλλον. Λέμε αυτή τη στιγμή, είπαμε πολύ ωραία, και ευλογάμε λίγο τα γένια μας. Είπαμε λοιπόν ότι έχουμε 5.000 σταθμούς φόρτισης. Και ποιος είναι ο στόχος? Το 25 να έχουμε 12,5 και το 30 να έχουμε 25.000. Και άκουσα ότι τα σφύρα θα δώσουν 10.000. Άρα καλά πάμε, Μέχρι τέλος του 25-26 δεν πάμε καλά. Γιατί δεν πάμε καλά? Δεν πάμε καλά διότι ποιος θα τα συντηρήσει όλα αυτά? Σε 3 χρόνια που θα έχουν απαξιωθεί θα ξαναπληρώσουμε τα ασφύο και τους σταθμούς. Άρα λοιπόν να κοιτάξουμε λίγο μήπως υπάρχουν και άλλα μοντέλα χρήσης. Στο μένου κομμάτι του μοντέλου η απάντηση είναι το ολλανδικό μοντέλο SDIT, όπου δίνει στον ιδιωτικό τομέα να πάει μια περιοχή και να αναπτύξει και να συντηρήσει δίκτυο. Στο δε τεχνολογικό μοντέλο υπάρχει το inductive charging, δηλαδή η φόρτιση η επαγωγική. Και όχι η στατική, η δυναμική. Εφαρμόζεται στη Γαλλία σε αυτοκινητόδρομο και μάλιστα υπάρχει και ηλιακός αυτοκινητόδρομος. Εφαρμόζεται στη Σουηδία για βαρέα οχήματα. Ναι, κοστίζει ακόμα. Αλλά αφού είμαστε πίσω, μήπως ρε παιδάκι μου να δώσουμε κάτι παραπάνω και να κάνουμε ένα άλμα προς τα μπρος και αντί να είμαστε και πάλι οι ουραγοί, οι κακομοίριδες, να γίνουμε πραγματικά η πρώτη χώρα στην Ευρώπη, υιοθετώντας το inductive charging. Ξέρετε τι σημαίνει να πας σε ένα αυτοκινητόδρομο, μία λωρίδα, 10 χιλιόμετρα και να φορτίσεις πλήρως το όχημά σου? Πλήρως. Υπάρχει τεχνολογία και είναι ασφαλής. Αυτά.
Είναι εξαιρετικό το inductive charging, είναι μια κουβέντα που την έχουμε ξανακάνει, όχι μαζί, αλλά είναι πολύ ενδιαφέρον. Αυτό που τον είπατε και θέλω να το ξαναπούμε είναι ότι, γιατί πολλοί νομίζουν το είπε, ας πούμε, άμα κάνουμε inductive charging στον αυτοκινητόδρομο, να ξεκινήσουμε από την Αθήνα και να πάμε μέχρι την Πάτρα και να σκάψουμε μόνο τον αυτοκινητόδρομο και αυτό προφανώς δεν γίνεται. Δεν είναι ακριβώς, δεν είναι έτσι. Μια λωρίδα της Αττικής οδού για 10 χιλιόμετρα. Και μπορείς αυτό να το κάνεις κάθε 100 χιλιόμετρα, μπορεί να το κάνεις κάθε 50, οτιδήποτε, κάτι το οποίο είναι προφανώς πολύ μικρότερο σαν κόστος και έχει λογική, γιατί δεν θα φορτίζει μόνο αυτοκίνητο, μπορεί να φορτίζει σειρά από αυτοκίνητα τα οποία κινούνται πάνω σε αυτό το τομέα. Μιλάμε για καινοτομία και μιλάμε για τεχνολογία, η οποία δεν είναι διαστημική ή science fiction, τεχνολογία που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Πριν από 5 χρόνια ήταν μόνο μια αμερικάνικη εταιρεία που την είχε, σήμερα είναι 4 ή 2 ευρωπαϊκές. Εξαιρετικά. Κύριε Παπαντονίου, θα μιλήσουμε λίγο για τη μικροκινητικότητα στις πόλεις και αν έχει αναπτυχθεί τα τελευταία χρόνια. Ποιες είναι οι δράσεις που πρέπει να έχουμε σε ό,τι αφορά το νομοθετικό, το ρυθμιστικό πλαίσιο για να μπορέσει να αναπτυχθεί η μικροκινητικότητα σωστά και ταυτόχρονα να βελτιωθεί η ασφάλεια τόσο των χρηστών οχημάτων, έτσι όπως είναι μικροκινητικότητας, όπως είναι τα πατίνια, αλλά και με τα λεγόμενα microcars. Πολύ ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εγώ με τη σειρά μου και για την πρόσκληση και προσωπικά και εκ μέρους του Συλλόγου Ελλήνων Συγκοινωνιολόγων, τον οποίο εκπροσωπώ σήμερα. Και θα συνεχίσω την κουβέντα την οποία έκανε ο κ. Μπεκιάρης ακριβώς πριν, την αναφορά την οποία έκανε στα ηλεκτρικά πατίνια, ότι περνάνε τα χρόνια και βλέπουμε ότι δεν υπάρχουν τα κίνητρα τα οποία έπρεπε να έχουν, το ένα σκέλος. Και αν θέλετε ένα ακόμα μεγαλύτερο σχόλιο, και κοιτώντας την εικόνα, τη μεγάλη εικόνα, θα έλεγα ότι είναι πάρα πολύ αργά τα αντανακλαστικά που δείχνει η πολιτεία άλλη μια φορά και εδώ βλέπουμε και τα ηλεκτρικά πατίνια και τη μικροκινητικότητα γενικά. Και γιατί το λέω αυτό. Συμφωνούμε όλοι, σαν συγκοινωνιολόγοι, ότι πράγματι η μικροκινητικότητα μπορεί να λύσει το κυκλοφοριακό. Είμαστε σε ένα χάος στην Αθήνα, υπάρχει πλήρης χωρεσμός και πράγματι ένα από τα μέσα τα οποία θα μπορούσαν να βελτιώσουν την κατάσταση έχει να κάνει με τη μικροκινητικότητα. Απ' την άλλη, βλέπουμε ότι η οδική ασφάλεια αποτελεί μια παράμετρο η οποία είναι πολύ σημαντική. Είναι τρίτη συνεχόμενη χρονιά φέτος, στην οποία έχουμε αύξηση σε όλους τους δείκτες οδικής ασφάλειας και σε νεκρούς και παθόντες. Και βλέπουμε ότι είμαστε σε ένα οδικό περιβάλλον το οποίο είναι απροστάτευτο για τους ευάλωτους χρήστες. Προφανώς, όλοι οι χρήστες μικροκινητικότητας ανήκουν στους ευάλωτους χρήστες, και τα ηλεκτρικά πατίνια αλλά και τα τετράκυκλα που αναφέρατε. Επομένως, πράγματι υπάρχει ένα πολύ σοβαρό ζήτημα οδικής ασφάλειας. Και ενώ υπάρχουν και θετικά και αρνητικά πράγματα, βλέπουμε ότι δεν έρχεται η πολιτεία να καλύψει αυτό το κενό. Και πώς θα πρέπει να το καλύψει? Πρώτον, με γρήγορα αντανακλαστικά στην νομοθεσία. Πέρασαν περισσότερα από 2 χρόνια μέχρι να έχουμε ένα νομοθετικό πλαίσιο για τα ηλεκτρικά πατίνια. Και 2 χρόνια στα οποία έκαναν πολλές εταιρείες να φύγουν και τον κόσμο να μην έχει την ασφάλεια και να μην οδηγεί με ασφάλεια, γνωρίζοντας τι θα συμβεί σε περίπτωση ατυχήματος ή οτιδήποτε άλλο. Δεύτερο, έχει να κάνει με τα κίνητρα, τα οποία πάνε και προφανώς στις εταιρείες οι οποίες πρέπει να επενδύσουν και μπορούν να επενδύσουν για την μικροκινητικότητα και για τα πατίνια, αλλά και για το share mobility, για τετράκυκλα οχήματα. Γιατί όσο δεν είναι σαφές το νομοθετικό πλαίσιο, όσο δεν είναι σαφές το τι γίνεται με την ασφάλιση, όσο δεν είναι σαφές τι γίνεται σε ένα ατύχημα, τότε προφανώς καταλαβαίνουμε ότι ένας επενδυτής δεν μπορεί να επενδύσει σοβαρά. Και όλο αυτό προφανώς μπαίνει κάτω υπό το πέπλο, αν θέλετε, της οδικής ασφάλειας, στην οποία βλέπουμε ότι όχι μόνο δεν βελτιώνει το οδηγική συμπεριφορά, περάσαμε μια πολύ μεγάλη μείωση στους δείκτες στην δεκαετία από το 2011 μέχρι το 2020 και εντός εισαγωγικών πανηγυρίζαμε που είχαμε τη μεγαλύτερη μείωση στην Ελλάδα, στην Ευρώπη, μια μείωση τάξης του 54%. Και βλέπουμε τώρα ότι το 2021, το 2022 και το 2023 είναι 3 χρονιές με συνεχή αύξηση στους δείκτες της οδικής ασφάλειας. Επομένως, και εδώ τώρα μπαίνουν και τα ηλεκτρικά πατίνια, αν θέλετε, σε μια περιδίνηση και σε ένα μεγάλο στοίχημα κατά πόσο τελικά είναι το στοίχημα το οποίο αποτελεί το 2020. Δηλαδή, μπήκαν με πάρα πολύ μεγάλες προοπτικές, μεσολάβησε και η πανδημία η οποία δυσκόλεψε τα πράγματα, στο κομμάτι της κοινοχρησίας κυρίως, και βλέπουμε τώρα ότι όχι μόνο δεν έχουμε περάσει την επόμενη μέρα και να βοηθήσει η μικροκινητικότητα την κατάσταση, αλλά σιγά-σιγά οι πόλεις τα διώχνουν εντός εισαγωγικών. Και τα διώχνουν γιατί δεν καταφέρουμε να τα ενσωματώσουμε με ασφάλεια στο οδικό δίκτυο. Επομένως, αν κάναμε την ίδια ερώτηση πριν 2 χρόνια, θα ήμουν σούπερ αισιόδοξος και θα έλεγα ναι, κοιτάξτε, έχω μια πολύ ωραία λύση για να βελτιωθεί η κατάσταση στις πόλεις. Και
προφανώς στις ελληνικές πόλεις, στις μεγάλες. Τώρα μάλλον είμαι σκεπτικός και νομίζω ότι περνάει ο καιρός και χάνει το στοίχημα των πατινιών και νομίζω ότι δεν θα αποτελέσουν την επόμενη μέρα. Όσο η πολιτεία δεν δώσει την προσοχή που πρέπει σε όλο το κομμάτι της οδικής ασφάλειας, της παιδείας, της εκπαίδευσης, της αστυνόμευσης και μετά και των κινήτρων. Εκτός από τα πατίνια, τα οποία είναι προφανώς έτσι ο πιο έτσι διαδεδομένος τεχνικά τρόπος έκφρασης της μικροκινητικότητας, υπάρχουν και τα λεγόμενα microcars, δηλαδή και υπάρχουν αρκετά, να μην αναφέρω τόσο συγκεκριμένες εταιρείες, από πολύ μικρά αυτοκίνητα, τα οποία είναι στην ουσία αυτοκίνητα ενός-δύο ατόμων, τα οποία μάλιστα έχουν κάποια πλεονεκτήματα, δεν χρειάζεται να έχεις δίπλωμα, μπορεί να το οδηγήσει κάποιος με δίπλωμα από μηχανάκι κτλ. Για αυτά τι βλέπετε, τα οποία βέβαια έχουν και άδειες, είναι εγκεκριμένα οχήματα, δηλαδή να κινούνται κανονικά μέσα στους δρόμους και σιγά σιγά αρχίζουμε και τα βλέπουμε δειλά στις πόλεις. Είναι όλα ηλεκτρικά βέβαια αυτά, έτσι. Για αυτά τι σχόλια έχετε να κάνετε? Νομίζω και εδώ το σχόλιο, το βασικό σχόλιο έχει να κάνει με τα αντανακλαστικά τα οποία πρέπει να δείξουμε, τα οποία συνεχίζουμε να είναι αρκετά αργά. Βλέπουμε ότι είναι αρκετούς μήνες στην κυκλοφορία. Θα έπρεπε όμως να υπάρχει μεγαλύτερη ενημέρωση στον κόσμο. Θα έπρεπε να υπάρχουν δράσεις ευαισθητοποίησης, να καταλάβουμε και οι ενδυνάμει χρήστες των οχημάτων αυτών και τους κινδύνους οι οποίες έχουν και τα ωφέλη τα οποία έχουν. Και προφανώς πρέπει να υπάρχει και μία αναμόρφωση στα διπλώματα οδήγησης και στην εκπαίδευση των οδηγών, αλλά και στις εξετάσεις οι οποίες δίνονται, στις οποίες πρέπει να συμπεριλάβουμε όλα αυτά τα νέα οχήματα. Όσο δεν γίνεται όλη αυτή η διαδικασία εκπαίδευσης, ευαισθητοποίησης και ενημέρωσης του κόσμου και των οδηγών, αλλά και των υπόλοιπων χρηστών της οδού, για το πώς πρέπει να κινούνται αυτά τα οχήματα, με ποιες ταχύτητες. Μπορούν να κινούνται σε έναν υπεραστικό δρόμο στην αριστερή λωρίδα, για παράδειγμα. Τι κινδύνους έχει όλο αυτό. Όσο λοιπόν δεν δημιουργηθεί αυτή η μόχλευση στον κόσμο και σε θέματα ευαισθητοποίησης, αλλά και κυρίως σε εκπαίδευση μέσα από τις σχολές οδηγών και μέσα από προγράμματα τα οποία πρέπει να κάνει το Υπουργείο, φοβάμαι ότι δεν θα μπουν με τον τρόπο με τον οποίο θα πρέπει να μπουν, ενώ πράγματι πληρούν διάφορες προϋποθέσεις οι οποίες είναι προς όφελος και του περιβάλλοντος προφανώς και της κυκλοφορίας. Εξαιρετικά. Κυρία Γεωργίου, δεν είμαι αγενής. Δεν σας άφησα, παρόλο που είστε η μόνη κυρία στο πάνελ μας. Σας άφησα επίτηδες τελευταία, γιατί το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε είναι εξαιρετικά σημαντικό και αφορά στην ασφάλεια και είναι κάτι το οποίο το συνέδριο μας πάντα έθετε σαν προτεραιότητα για να αναδειχθεί σαν αντικείμενο πολύ σημαντικό. Μιλάμε για κατοίκους στις αστικές περιοχές, οι οποίοι στην ουσία δεν αισθάνονται ασφαλείς, φοβούνται να κινηθούν, να περπατήσουν, να ποδηλατήσουν, έτσι, να οδηγήσουν μοτοσυκλέτα. Οπότε στην ουσία μπλέκουμε σε ένα φαύλο κύκλο. Αυτοί οι άνθρωποι να αναγκάζονται να πάρουν τα αυτοκίνητά τους, είτε γιατί και οι αποστάσεις είναι λίγο μεγαλύτερες, είτε γιατί η κουλτούρα μας είναι τέτοια. Κινούμενοι λοιπόν με τα ιδιωτικά μας επιβατικά οχήματα, συνήθως τα οποία είναι και ορυκτά καύσιμα, είναι με κινητή εσωτερικής καύσης. Και στην ουσία υπάρχουν πάντα κάποιοι ευάλωτοι χρήστες οι οποίοι μένουν στον δρόμο και είναι πάντα εκτεθειμένοι και υπάρχει αυτός ο κύκλος ο οποίος επαναλαμβάνεται. Ποιες είναι οι κύριες προκλήσεις που έχουν να κάνουν με την ενίσχυση της οδικής ασφάλειας στο επίπεδο αυτό που έλεγε ο κ. Παπαντονίου της μικροκινητικότητας, προκειμένου να έχουμε έτσι ένα όραμα για ένα μέλλον το οποίο δεν θα έχει πολλά τροχαία δυστυχήματα. Το ακούσαμε και από τον Γενικό Γραμματέα, το είπαμε και εδώ. Τα πράγματα αντί να πηγαίνουν καλύτερα, πηγαίνουν κάθε χρόνο και χειρότερα και μάλιστα με εκθετικά αυξανόμενους ρυθμούς. Δεν είναι και σε όλες τις περιοχές της Ελλάδας πλέον βλέπουμε τη μάστιγα των τροχαίων δυστυχημάτων, τα οποία συζητάμε μόνο για νεκρούς. Ξεχνάμε να συζητήσουμε επίσης για πόσους ανθρώπους μένουν ανάπηροι, πόσες οικογένειες έχουν συνεχώς μετά θέματα για πάρα πολύ χρόνο, το κόστος για το hospitalization και ούτω καθεξής. Άρα, πείτε μου λίγο ποια είναι αυτές οι προκλήσεις οι οποίες βλέπουμε για το μέλλον. Αρχικά να σας ευχαριστήσω και εγώ για την πρόσκληση, να μιλήσω εκ μέρους της company Intrasoft, αλλά και ως συντονίστρια μιας ευρωπαϊκής προσπάθειας, ενός ευρωπαϊκού ερευνητικού έργου με το όνομα Σωτηρία, το οποίο έχει επιλεγεί ακριβώς γιατί προσπαθούμε να βρούμε λύσεις για τις ευάλωτες ομάδες στον δρόμο. Είναι επικεντρωμένος στις τρεις πιο ευάλωτες ομάδες των χρηστών του δρόμου, δηλαδή τους ποδηλάτες, τους μοτοσυκλετιστές, είτε είναι ιδιώτες είτε είναι επαγγελματίες, και τους πεζούς. Θα μου επιτρέψετε να δείξω μία εικόνα η οποία
είναι η αφορμή αυτού του έργου και δείχνει με συγκεκριμένους αριθμούς ακριβώς ποιο είναι το πρόβλημα. Δηλαδή, ότι 3 αυτές κατηγορίες είναι οι χρήστες του δρόμου, οι οποίοι είναι πιο συχνά θύματα τροχαίων ατυχημάτων. Όταν εδώ πέρα θα δείτε ότι υπάρχει μια κατακόρυφη στήλη, όπου είναι τα ατυχήματα των πεζών, των μοτοσυκλετιστών και των ποδηλατών με αυτοκίνητα. Σε αυτή την κατηγορία εμείς εστιαζόμαστε. Και το όρομα να εξαλειφθούν τα τροχαία ατυχήματα, τα στοιχεία δείχνουν ότι δεν είναι ουτοπικό. Μπορεί ο αριθμός να αυξάνεται, αλλά υπάρχουν λύσεις. Στοιχεία τα οποία υπάρχουν από όλες τις ευρωπαϊκές χώρες δείχνουν ότι οι χώρες οι οποίες έχουν υιοθετήσει μια ολιστική προσέγγιση στην οδική ασφάλεια, όπου η ευθύνη δεν επομίζεται ο ευάλωτος χρήστης του δρόμου ή ο αυτοκινητιστής, αλλά διαμοιράζεται ανάμεσα στους χρήστες του δρόμου, στους διαχειριστές της οδικής υποδομής, σε όσους σχεδιάζουν την οδική υποδομή, σε όσους είναι υπεύθυνοι για την εφαρμογή του κώδικα οδικής κυκλοφορίας, αλλά και στις υπηρεσίες οι οποίες καλούνται να αποκριθούν σε περίπτωση από κάποιο συμβάν. Χώρες όπως στη Σκανδιναβία έχουν καταφέρει, υιοθετώντας μια τέτοια ολιστική προσέγγιση, να μειώσουν σημαντικά τον αριθμό των τροχαίων ατυχημάτων και κυρίως των θανατηφόρων ατυχημάτων. Η Ελλάδα, δυστυχώς, όπως προαναφέρεται, είναι από τις χώρες που έχει ένα αρνητικό ρεκόρ σε αυτή την κατηγορία και συνεχίζει να δείχνει ότι δεν υπάρχει κάποια βελτίωση. Συγκεκριμένα στο έργο Σωτηρία, έχουμε μια προσπάθεια συνεργατικής έβρεσης λύσεων σε προκλήσεις τις οποίες προσπαθούμε να τις εντοπίσουμε μαζί με τους ίδιους χρήστες του δρόμου. Το Σωτηρία είναι ένα έργο συμμετοχικής ανάπτυξης και καινοτομίας. Θα σας εξηγήσω στη συνέχεια πώς έχουμε προσεγγίσει τους πολίτες, όχι μονάχα τους πολίτες, αλλά και φορείς, δημόσιους και ιδιωτικούς φορείς, προκειμένου να γίνει μια καταγραφή των προβλημάτων των οποίων αντιμετωπίζουν. Με βάση τα στοιχεία τα οποία έχουμε συγκεντρώσει μέχρι στιγμής, το έργο ξεκίνησε πριν περίπου 1 χρόνο, έχουμε εντοπίσει 3 κύριες ομάδες προκλήσεων. Η πρώτη είναι η έλλειψη ενίσχυσης, προώθησης της ενεργής κινητικότητας, όχι μονάχα της μικροκινητικότητας, αλλά και της ενεργής. Η δεύτερη κατηγορία είναι η διαφορά που υπάρχει σε πολλές περιπτώσεις, και υπάρχουν πολλά παραδείγματα που μπορούμε να αναφέρουμε, ανάμεσα στο σχεδιασμό της οδικής υποδομής και στην χρήση η οποία γίνεται στην καθημερινότητα. Και η τρίτη είναι τελικά ο παράγοντας ο οποίος διαφαίνεται σε όλες τις κουβέντες, είναι της υποδομής. Η υποδομή η οποία δεν είναι ικανή να εξυπηρετήσει έναν αυξανόμενο πλήθος οχημάτων, μια υποδομή η οποία δεν μπορεί να υποστηρίξει διαφορετικές μορφές μετακίνησης, μικροκινητικότητας ταυτόχρονα με αυτοκίνητα και βασικά αυτές είναι οι 3 κύριες ομάδες προβλημάτων τις οποίες εμείς έχουμε εντοπίσει και είναι γενικά γνωστές. Εξαιρετικά ευχαριστώ και μία κουβέντα θα επανέλθουμε βέβαια για το Σωτηρία. Στην Ελλάδα, ποιο νομίζετε ότι είναι το κομμάτι στο οποίο πρέπει η πολιτεία να ενσκύψει περισσότερο? Ποιο κομμάτι θέλει? Όλο αυτό το παζλ είναι πολύ σημαντικό, δεν είναι τόσο απλό να το αναλύσουμε με μία κουβέντα, αλλά για την Ελλάδα ποια είναι η άποψή σας? Στα Σωτηρία έχουμε δημιουργήσει αυτό που ονομάζουμε ζωντανά εργαστήρια. Ένα από αυτά τα ζωντανά εργαστήρια βρίσκεται στην Ελλάδα, το οποίο το συγκρίνουμε με αντίστοιχες ανοιχτές δομές συμμετοχικής ανάπτυξης καινοτομίας στη Μεγάλη Βρετανία, στην Ισπανία και στη Γερμανία. Υπάρχει σημαντική διαφορά στην κουλτούρα που έχουν οι χρήστες του δρόμου, χωρίς να σημαίνει ότι είμαστε μια εξαιρετικά διαφορετική περίπτωση. Πολλά από τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε και πολλές από τις συμπεριφορές που συναντάμε στην Ελλάδα, τις συναντάμε και σε αυτές τις χώρες.
Νομίζω ότι είναι περισσότερο η άρνηση η οποία έχουμε να συμμορφωθούμε με αλλαγές στη συμπεριφορά μας ή σε καινούργιες τεχνολογίες οι οποίες μπορούν να προταθούν και να δώσουν λύσεις. Νομίζω ότι μας λείπει η εκπαίδευση, η απαραίτητη εκπαίδευση ή μια διαφορετική προσέγγιση στην εκπαίδευση. Η προσέγγιση την οποία έχουμε θετήσει στο έργο είναι της βιωματικής, όπου χρησιμοποιούμε τεχνολογία VR, όπου φέρνουμε τους εκπαιδευόμενους στη θέση του ποδηλάτη ή του αυτοκινητιστή σε περίπτωση ενός ατυχήματος, να δουν ακριβώς τις συνθήκες και τους λόγους από τους οποίους, τους παράγοντες οι οποίοι συνέβαλαν στο να γίνει το ατύχημα, να μπουν στη διαδικασία της σκέψης, πώς θα μπορούσε να αποφευχθεί και μέσα από αυτόν τον κύκλο να αλλάξουν σιγά-σιγά τη συμπεριφορά. Εξαιρετικά ενδιαφέρον είναι. Έχω λίγο... Με το θέμα της παιδείας είναι πολύ σημαντικό σε πάρα πολλούς τομείς, όχι μόνο στα θέματα της οδικής ασφάλειας και των ατυχημάτων. Θα έρθω στον κύριο Μπεκιάκη, θα τον ρωτήσω για το μέλλον, έτσι, πώς βλέπουμε το μέλλον των ηλεκτρικών οχημάτων, έτσι, και θα έρθω σε αυτό που κλείναμε με την κυρία Γεωργίου. Μήπως αντί να εκπαιδεύουμε τους οδηγούς να πάμε στα αυτόνομα οχήματα που θα είναι εκπαιδευμένα, να αποφεύγουν τους πεζούς, να αποφεύγουν τις κακοτοπιές και έτσι θα γλιτώσουμε από τα οχήματα, δηλαδή τελικά μήπως τεχνολογία ή και εκεί θα επεμβαίνει ο χρήστης, θα του λέει όχι, τρέξε παραπάνω από το όριο, ξέρω εγώ, είμαι μεθυσμένος να άσε με να οδηγήσω και ούτω καθεξής. Πάμε μια βόλτα στο μέλλον. Λοιπόν, το μέλλον, και δεν το λέω εγώ, το λέει η Daimler, είναι case, που σημαίνει connected, autonomous, shared και electric vehicles. Το μέλλον δεν είναι πολύ μακριά. Είναι 10-15 χρόνια μακριά, όπου τα αυτοκίνητα ήδη, αλλά σε 10 χρόνια θα είναι 100%, είναι διασυνδεδεμένα. Τι σημαίνει αυτό? Έχεις τηλεματικά συστήματα όπως και σήμερα σε πάρα πολλά αυτοκίνητα που βλέπουν τον μπροστινόβρυο, την λωρίδα κλπ. Αλλά είναι διασυνδεδεμένο αυτό με το κέντρο διαχείρισης και έτσι και εγκαζώσεις. Δεν χρειάζεται να σου κόψουν κλίση. Έχει έρθει στο κινητό σου μέχρι να φτάσει σπίτι. Σου έχουν πάρει και το ηλεκτρονικό δίπλωμα, έτσι κι αλλιώς. Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται εκπαίδευση, δεν χρειάζεται αστυνομικούς. Αλλαγή, στην τροχέα όλοι πρέπει να αλλάξουν σίγουρα δουλειά, αυτό σας το λέω. Είναι ένα AI σύστημα και σε έχει φακελώσει. Μας αρέσει, δεν μας αρέσει, αυτό είναι το μέλλον. Είναι autonomous. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε, είμαι επικεφαλής τεχνικά κοινοπραξίας του show. Είναι το μεγαλύτερο ευρωπαϊκό έργο, 30 εκατομμύρια ευρώ, 80 εταίροι, 15 πόλεις στην Ευρώπη, 77 αυτόνομα οχήματα, πλήρως αυτόνομα, χωρίς οδηγό, χωρίς τιμόνι. 5 από αυτά στα τρίκαλα. Και μου πει κάποιος, ναι, θυμάμαι τα τρίκαλα, είχαν και παλιά λεωφορείο. Δεν μιλάμε για το λεωφοριάκι εκείνο που πήγαινε στο πεζόδρομο με 18 χιλιόμετρα. Μιλάμε με 2 λεωφορεία που πάνε κανονικά με 30-35 χιλιόμετρα τις κανονικές στάσεις, όπως και τα υπόλοιπα λεωφορεία, και ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι του ΙΜΕΤ, που από το Μάιο θα πηγαίνει μέχρι 100 χιλιόμετρα μόνο του. Άρα, autonomous. Μιλάμε βέβαια shared. Γιατί για φανταστείτε τώρα, να έχουμε ένα αυτοκίνητο αυτόνομο, να πηγαίνει και ο παππούς, να πηγαίνουν και τα παιδιά, και όσοι δεν έχουν δίπλωμα, και να έχουμε ο καθένας από ένα. Άρα, τριπλασιάσαμε τα αυτοκίνητα, αδύνατον. Άρα, shared. Και φυσικά electric, όλα γίνονται πάνω στην ηλεκτρική πλατφόρμα πια. Εκτός αν πάμε στο υδρογόνο. Δεν μπορώ να τα αποκλείσω. Εδώ λοιπόν πρέπει να πω ότι μπορεί να μας φαίνεται αυτό το μέλλον ότι έλα τώρα. Εάν σας έλεγα πριν από 10-15 χρόνια για τα social media και για το ίντερνετ ότι δεν θα υπάρχει σπίτι μας καμία εγκυκλοπαίδεια, δεν θα με πιστεύατε. Εδώ θα είμαστε, ελπίζω, να το δούμε. Ευχαριστώ. Αν σας έλεγα πριν 5 χρόνια ότι θα είχαμε πανδημία παγκόσμια και θα κλεινόμασταν στο σπίτι μας για 1,5 χρόνο, θα το πιστεύατε? Όχι. Απ' την άλλη, πολλοί θα πούνε αυτά είναι μηχανές του διαβόλου και σιγά μην πω εγώ σε αυτοκίνητο το οποίο θα πηγαίνει μόνο του. Μα αυτό γίνεται ήδη στην Αμερική. Δηλαδή, τα αυτοκίνητα μπορείς να του βάζεις το point A και το point B και σε πηγαίνει χωρίς να ασχολείσαι καθόλου. Το θέμα είναι, εκτός από τα αυτόνομα οχήματα, κάτι σε ό,τι έχει να κάνει με την αυτονομία, που είναι εξαιρετικά σημαντικό για τα ηλεκτρικά, μιας και μιλάμε, βλέπουμε. Αναφέρθηκε κάποιος πριν, ανέφερε για μπαταρίες, άλλες τεχνολογίες όπως είναι άνθρακα κτλ. Για την αυτονομία, όπως είμαστε, έχουμε φτάσει 500-550 χιλιόμετρα, τα οποία βέβαια είναι ονομαστικά. Έτσι. Αν οδηγεί κάποιος σαν και εμένα, δια 2. Αν οδηγεί ένας νορμάλ άνθρωπος, 3/4. Έτσι. Όμως, πρέπει να πω ότι όντως οι μπαταρίες
λιθίου δεν είναι η λύση. Υπάρχουν άλλες τεχνολογίες, το solid state, μαγνησίου, μαγκανίου κλπ. Πιστεύω ότι όντως οι μπαταρίες στην επόμενη πενταετία θα κάνουν ένα boom και θα απελευθερωθούμε από αυτούς τους πολύ, πολύ κακούς περιορισμούς. Ήδη ακούμε για 1000 χιλιόμετρα κτλ. Που είναι πλέον και θα είναι και εμπορικά διαθέσιμα. Οπότε πλέον φτάνουμε σε νούμερα αντίστοιχα με ένα συμβατικό όχημα με θερμικό κινητήρα. Αλλά δεν έχουμε το θέμα της αυτονομίας που για πολλούς είναι ένα μεγάλο ζήτημα για τα ηλεκτροκίνητα. Κύριε Παπαντονίου, μιλήσαμε για την μικροκινητικότητα. Μιλήσαμε αρκετά για τα τροχαία ατυχήματα και το συζητάμε κτλ. Σε ποιο βαθμό τα οδηγικά χαρακτηριστικά του μέσου Έλληνα οδηγού, τα οποία θα ήθελα να μου τα περιγράψετε έτσι με τη δικιά σας άποψη, ποια είναι ένας λόγος για τον οποίο έχουμε τόσα πολλά τροχαία ατυχήματα και αύξηση, όπως και επίσης για την αυξημένη ηλικία των οχημάτων. Αναφέραμε και πριν ανέφερε και ο Γενικός Γραμματέας τα θέματα των οχημάτων, των επαγγελματικών, των ταξί κτλ. Αλλά το ίδιο πράγμα ισχύει και για τα συμβατικά οχήματα, τα οποία είναι 15.000 ηλεκτροκίνητα. Τα υπόλοιπα, δεν ξέρω πόσα εκατομμύρια, είναι οχήματα με αρκετά μεγάλη ηλικία. Είναι λοιπόν αυτά τα δύο χαρακτηριστικά. Και για να έρθω και στην εκπαίδευση, σε ό,τι αφορά τους οδηγούς, η εκπαίδευση είναι σχολές οδηγών. Μήπως λοιπόν θα πρέπει να αλλάξουμε και τον τρόπο με τον οποίο μαθαίνουν οι οδηγοί να κινούνται. Τους μαθαίνουν να οδηγάνε αυτόματα κυβότια, ας πούμε, τα οποία είναι όλα τα ηλεκτροκίνητα πλέον είναι αυτόματα. Τους μαθαίνουν να οδηγάνε αυτοκίνητα τα οποία έχουν άλλη ροπή και άλλη λογική σε σχέση με ένα συμβατικό αυτοκίνητο. Ευχαριστώ πολύ. Στην πραγματικότητα, περιγράφουμε και η ερώτηση αφορά τους 2 από τους 3 κρίκους σε ένα οδικό ατύχημα. Σε ένα οδικό ατύχημα έχουμε τον οδηγό, έχουμε το οδικό περιβάλλον, το δρόμο και το όχημα. Και εδώ στην Ελλάδα τι γίνεται και γιατί έχουμε αυτές τις κακές επιδόσεις στην οδική ασφάλεια, γιατί έχουμε ένα κοκτέιλ άσχημων επιδόσεων σε όλα. Έχουμε ένα οδικό περιβάλλον το οποίο σε επίπεδο υπεραστικό έχει βελτιωθεί πάρα πολύ. Έχουμε ένα πολύ καλό δίκτυο αυτοκινητοδρόμων. Το αστικό όμως περιβάλλον και το αστικό δίκτυο και το επαρχιακό δίκτυο, κυρίως λόγω της οικονομικής κρίσης, δεν είναι σε καλή κατάσταση. Επομένως, έχουμε πολλά επικίνδυνα σημεία. Έχουμε ένα στόλο οχημάτων, πάλι εξαιτίας κυρίως οικονομικής κρίσης, ο οποίος έχει ανανεωθεί πολύ λιγότερο από όλες τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες. Άρα και στατιστικά αποδεικνύεται από πάρα πολλές έρευνες ότι είναι απόλυτα συσχετισμένο το ατύχημα με την παλαιότητα ενός οχήματος. Άρα είναι ένα επιπρόσθετος κίνδυνος. Και τρίτο και σημαντικότερος λόγος προφανώς σε ένα ατύχημα είναι ο οδηγός, είναι οδηγική συμπεριφορά, στην οποία και εδώ πάλι πολλές έρευνες βιβλιογραφικά δείχνουν ότι η οδηγική συμπεριφορά των Ελλήνων είναι πολύ πιο επιθετική. Αφενός είναι πολύ πιο επιθετική από τους Ευρωπαίους. Αφετέρου, έχουμε και ένα συνδυασμό πολλών δικύκλων, λόγω του μεσογειακού κλίματος που έχουμε σαν χώρα, τα οποία δίνουν ένα έξτρα κίνδυνο στο δρόμο. Τώρα, όλα αυτά βλέπουμε λοιπόν ότι έχουμε 3 παράγοντες, 3 κρίκοι μιας αλυσίδας, στους οποίους και στους 3 έχουμε πολύ αρνητικές επιδόσεις. Γιατί όμως συνεχίζω να λέω ότι η πολιτεία δεν δρά όπως θα έπρεπε να δρά και με την ταχύτητα που θα έπρεπε να δρά, γιατί έχουμε ένα κώδικο οδικής κυκλοφορίας, το οποίο θα πρέπει να είναι το α και το ω στον δρόμο, για να μπορούν και οι οδηγοί να σέβονται και η τροχή από τη μεριά της να κάνει την αστυνόμευση, ο οποίος ξεκίνησε το 2018 να επικαιροποιείται. Άλλαξαν 5 μόνο παραβάσεις από τις 300 ο κώδικας και πάγωσε λόγω μιας υπουργικής απόφασης και δεν έχει ανανεωθεί ακόμα. Άρα είμαστε εδώ και 6 χρόνια. Θεωρώ ότι είμαστε η μόνη ευρωπαϊκή χώρα στην οποία ο κώδικας οδικής κυκλοφορίας είναι υποδιαμόρφωση για 6 χρόνια. Νομίζω αυτό είναι μεγάλη πρωτιά. Επίσης έχουμε βγήκε ένα πρόγραμμα στις αρχές του καλοκαιριού για βελτίωση οδικής ασφάλειας σε δήμους. Μια πάρα πολύ ωραία κίνηση από το Υπουργείο Εσωτερικών, με μια πάρα πολύ μικρή προθεσμία, η οποία όμως και με αρκετά μεγάλο κονδύλι, το οποίο όμως σε απόλυτο ποσοστό σχεδόν πήγε για ασφαλτοστρώσεις. Άρα το χρησιμοποίησαν όλοι προεκλογικά για να κάνουν ασφαλτοστρώσεις. Ενώ είναι προφανές ότι τα ατυχήματα έχουν σε μια περιοδικότητα, υπάρχουν συγκεκριμένα black spots, συγκεκριμένες επικίνδυνες θέσεις, τις οποίες μπορούμε να βελτιώσουμε. Άρα βλέπουμε ότι στο τέλος της ημέρας, ενώ ζητάμε τον κόσμο να βελτιώσει τη συμπεριφορά του, δεν έχουμε καλά οχήματα, γιατί είχαμε μια οικονομική κρίση που έχει περάσει μια δεκαετία και δεν έχουμε ανανεωθεί ο στόλος των οχημάτων. Σαν πολιτεία όμως και σαν κεντρική πολιτεία, και δεν το προσωπιώ προφανώς, σε κανέναν ούτε περιφερειάρχη, ούτε δήμαρχο, ούτε υπουργό. Θέλω να δείξω όμως ότι σε μια πορεία 10-15 ετών βλέπουμε ότι κανένας κρίκος της διοίκησης πια
δεν βλέπει την οδική ασφάλεια όπως θα πρέπει να τη βλέπει. Τη βλέπουμε πιο πολύ είτε λίγο προεκλογικά, είτε λίγο πιο βραχυπρόθεσμα. Ενώ η οδική ασφάλεια, καλώς κακώς, για να επενδύσουμε αυτό που είπατε στην εκπαίδευση, τα αποτελέσματα του να βάλουμε κόπο στην εκπαίδευση και χρόνο θα βγουν σε μια γενιά, σε 10-15 χρόνια. Προφανώς βιαζόμαστε να κάνουμε κάτι το οποίο θα δείξουμε κάποιο έργο και προτιμάμε να κάνουμε μια ασφαλτόστρωση, τη στιγμή που θα έπρεπε κάθε Δήμος και κάθε πόλη να έχει ένα σχέδιο οδικής ασφάλειας και να ξέρει ποια είναι τα επικίνδυνες θέσεις και αυτές σιγά-σιγά να τις βελτιώνει. Επομένως, μας λείπει το όραμα, νομίζω, σε όλους. Μας λείπει το σχέδιο, μας λείπουν τα γρήγορα αντανακλαστικά και αποφάσεις και μετά, προφανώς, να έχουμε ένα κώδικα για να κάνουμε την αστυνόμευση, κάτι θεμελιώδες, να έχουμε τη χρήση της τεχνολογίας που ο κ. Μπεκιάρης δεν θα χρειάζονται αστυνομικοί, δεν θα πρέπει να χρειάζονται. Ή τέλος πάντων να υπάρχουν και αστυνομικοί, αλλά να βοηθήσει η τεχνολογία και αυτό το κομμάτι και να πάμε σε αυτό που είπατε στην εκπαίδευση, η οποία προφανώς δεν μπορεί να είναι η εκπαίδευση την οποία κάνουμε εδώ και 30 χρόνια. Αλλάζουν τα οχήματα, τα χαρακτηριστικά τους, αλλάζουν τα δίκυκλα, μπαίνουν τα τετράκυκλα, αλλάζει ο τύπος του καυσίμου. Δηλαδή, έχουμε ριζικές αλλαγές και συνεχίσουμε να έχουμε ακόμα και την εκπαίδευση η οποία δεν επικαιροποιείται. Οπότε νομίζω ότι είναι ένα συνδυασμός πολύ κακών αντανακλαστικών σε όλα, που μιας πολύ αργής διαδικασίας μας ξεπερνά συνεχώς η τεχνολογία. Μπαίνουν νέα οχήματα, μπήκαν τα ηλεκτρικά βατίνια, ώστε να καταλάβουμε τι θα κάνουμε, φύγαν τα ηλεκτρικά βατίνια. Τώρα μπαίνουν τα αυτοκίνητα, τα τετράκυκλα. Αλλάζουν τα καύσιμα. Πρέπει να αποκτήσουμε πιο γρήγορα αντανακλαστικά, πιο γρήγορες αποφάσεις και να αποκτήσουμε και ένα πλάνο και ένα όραμα πιο μακροπρόθεσμο. Γιατί νομίζω, αν στο τέλος της ημέρας πούμε τελικά τι γίνεται, γίνονται αποσπασματικά πράγματα, αλλά δεν γίνονται ουσιαστικά. Ευχαριστώ. Κυρία Γεωργίου, μιλάμε για ασφαλή οχήματα. Εγώ σημειώσω εδώ ασφαλείς δρόμους, εκπαιδευμένους οδηγούς, οι οποίοι κάνουν ασφαλή χρήση του οδικού δικτύου και των οχημάτων τους. Όλα αυτά είναι, πολλές φορές είναι ευχολόγια ή πράγματα που στην Ελλάδα δεν ισχύουν και τόσο πολύ. Είπαμε για τα ατυχήματα και για το πολύ βαρύ φορτίο που πληρώνουμε κάθε χρόνο, τα τελευταία χρόνια. Το έργο λοιπόν, το Sustainable and Orchestrated Deployment of Safety Solutions in Complex Urban Environments for Aging and Vulnerable Societies, πολύ δύσκολος και μεγάλος τίτλος, αλλά βέβαια είπατε το σωτηρία, το οποίο είναι πολύ ωραίο και ελληνικό. Αυτό το puzzle της οδικής ασφάλειας, μιλάτε για μια συνεργατική προσπάθεια. Πώς το βλέπετε και τι θα προτείνατε στο μέλλον, και μετά θα γυρίσω στους υπόλοιπους να δούμε δηλαδή πώς βλέπετε ένα pathway, τέλος πάντων, έναν οδικό χάρτη για το μέλλον, έτσι, για την Ελλάδα, ας μείνουμε. Ίσως και εσείς βέβαια έχετε το ευρωπαϊκό κομμάτι της σωτηρίας. Πώς θα πρέπει να κινηθούμε? Να προσθέσω ένα ακόμη χαρακτηριστικό της σωτηρία. Νομίζω θα συμπληρώσω όσα έχουν αναφερθεί. Η τεχνολογία των αυτοκινήτων εξελίσσεται ενδεχομένως με εκθετικούς ρυθμούς. Τώρα, με την πρόοδο της επιστήμης των δεδομένων και της τεχνητής νοημοσύνης, τα μικροοχήματα, τα ηλεκτρικά πατίνια, τα ποδήλατα, οι μοτοσυκλέτες παραμένουν χωρίς την ίδια τεχνολογία να είναι εξοπλισμένα. Μέσα από το σωτηρία προσπαθούμε να χρησιμοποιήσουμε την πληθώρα των δεδομένων, τα οποία είναι διαθέσιμα από τα αυτοκίνητα, από το οδικό δίκτυο, προκειμένου να πληροφορήσουμε τους χρήστες αυτών των μικροοχημάτων. Είναι, νομίζω, ένα στοιχείο το οποίο λείπει. Ένα στοιχείο είναι να μπορέσουμε να τους δώσουμε αρκετές πληροφορίες για να παίρνουν σωστές αποφάσεις σε περίπτωση που υπάρχουν κίνδυνοι. Και το άλλο κομμάτι που θα θέλαμε να συμπληρώσουμε στο puzzle είναι, νομίζω, κάτι το οποίο έχει αναφερθεί, είναι να αναδείξουμε τα σημεία μέσα στις πόλεις όπου ο κίνδυνος ατυχημάτων είναι πιο μεγάλος. Οι κάτοικοι των πόλεων, τουλάχιστον στην επικοινωνία μας μαζί τους, τα γνωρίζουν. Αναρωτιέμαι αν το γνωρίζουν και οι αρμόδιοι ποια είναι. Και αν τα γνωρίζουν, γιατί δεν υπάρχει κάποια μέρη να βελτιωθεί η υποδομή εκεί, η κυκλοφορία εκεί και η επικινδυνότητα σε αυτά τα σημεία να μειωθεί. Μέσα στο έργο σωτηρίας συγκεντρώνονται δεδομένα από διαφορετικές πηγές. Υπάρχει μια πρόκληση πάντοτε με τα δεδομένα, κατά πόσο είναι συμβατά, η προσπάθεια που πρέπει να γίνει για την εναρμόνισή τους όταν προέρχονται από διαφορετικές πηγές. Υπάρχουν θέματα ανωνυμοποίησης, κυριότητας, κοινηχρησίας. Είναι ένα μεγάλο θέμα, πολλά ζητήματα που θα πρέπει να αντιμετωπιστούν όταν έχεις δεδομένα, αλλά μπορείς να δημιουργήσεις οδικούς χάρτες, όχι οι οποίοι δείχνουν απλώς τις διαδρομές
τον πιο γρήγορο δρόμο που θα μπορούσε να ακολουθήσει κάποιος για να πάει από το σημείο Α στο σημείο Β, αλλά και την πιο ασφαλή διαδρομή, λαμβάνοντας παράγοντες όπως πόσο επιπλέον χρόνο θα μπορούσε να αφιερώσει κάποιος προκειμένου να διαλέξει μια άλλη, ίσως πιο μεγάλη διαδρομή, η οποία όμως θα τον εξασφαλίσει ότι θα φτάσει στον προορισμό του χωρίς κάποιον κίνδυνο. Νομίζω ότι είναι αυτό κάτι που λείπει και στην Ελλάδα και θα ήθελα να έχω στο νου ότι αυτές οι λύσεις οι οποίες θα προτείνουμε θα γίνουν δεκτές και τοπικά, όχι μονάχα σε ευρωπαϊκές χώρες. Ευχαριστώ. Θα σας κάνω τώρα εικονική ερώτηση. Έστω ότι ήσασταν, δεν ξέρω ποιος υπουργός είναι υπεύθυνος γι' αυτά, ή πρωθυπουργός, ο καθένας από τον τομέα του. Κύριε Μπεκιάη, ποιο θα ήταν τα τεχνολογικά bullet points που θα λαμβάνατε έτσι, την επόμενη θητεία σας, 4 χρόνια, έτσι προκειμένου να βελτιωθεί ο χώρος των οδικών μεταφορών, σε ό,τι αφορά την ασφάλεια, έτσι, τη βιωσιμότητα κτλ. Κοιτάξτε, ξεκινάμε από την εκπαίδευση. Υπάρχει το eDrive Academy. Έχουμε εκπονήσει 30 ηλεκτρονικά βιβλία και 104 λογισμικά πολυμέσων. Έχουν παραδοθεί 15 χρόνια τώρα. Έχουν περάσει από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο και ακόμα δεν έχουμε οδική ασφάλεια εκπαίδευση στα σχολεία μας. Μην με ρωτάτε γιατί. Δεύτερον, business models αύριο. Λέγαμε για τα ταξί. Γιατί δεν βάζουμε τα ταξί, τα ηλεκτρικά, να είναι υποχρεωτικά κατά 50% ή και 100% στις καλές πιάτσες, όπως κάνει η Ολλανδία, και στο Schiphol είναι τα μισά Τέσλα? Εύκολο είναι. Έτσι θα έχουν ένα πολύ μεγαλύτερο κίνητρο οι οδηγοί ταξί να πάρουν καινούργια τέτοια οχήματα. Και βέβαια, τεχνολογίες που είπαμε πριν, τεχνολογίες ηλεκτροκίνησης, τεχνολογίες οχημάτων, αυτόνομων κλπ., στα οποία μπορούμε να δώσουμε κίνητρα. Το κράτος πρέπει να επενδύσει όχι τόσο χρήματα, έχει πολύ καλές νομοθεσίες, μπορεί να τις πάει ένα βηματάκι παραπίσω, δεν θα πάμε σε όλη τη λεπτομέρεια, αλλά το τρίπτυχο είναι εκπαίδευση, business models και κίνητρα, τεχνολογίες. Κύριε Παπαντονίου, θεσμικά, έστω ότι ήσασταν πάλι ο υπεύθυνος για τη χάραξη πολιτικής για την επόμενη τετραετία, ποια θα ήταν τα νομοθετικά βήματα τα οποία θα προτείνατε, προκειμένου να έχουμε βιώσιμη αστική κινητικότητα, ασφαλή, έτσι, μια νέα έτσι, λογική με την οποία θα κινούμασταν στις πόλεις, αλλά και στις εθνικές οδούς. Θα έλεγα ότι οι βασικοί στόχοι τους οποίους θα έθετα θα ήταν η οδική ασφάλεια, η κυκλοφορία και η περιβαλλοντική επιβάρυνση. Επομένως, σε κάθε ένα από αυτούς τους στόχους, στο κομμάτι της οδικής ασφάλειας, σίγουρα οι πρώτες άμεσες δράσεις θα πρέπει να έχουν να κάνουν με την αστυνόμευση, την εκπαίδευση που ο κ. Μπεκιάρης για τα σχολεία. Είναι φοβερό να μην έχουμε ακόμα την εκπαίδευση, ενώ υπάρχει το υλικό στα σχολεία, και δράσεις ευαισθητοποίησης. 3 δηλαδή πράγματα τα οποία μπορεί να γίνουν άμεσα με άμεση ισχύ. Και μάλιστα με αυτή τη σειρά, πρώτα αστυνόμευση, μετά εκπαίδευση, παράλληλη εκπαίδευση. Αλλά θέλω να πω, η αστυνόμευση έχει βραχυπρόθεσμα αποτελέσματα, ενώ η εκπαίδευση έχει πιο μακροπρόθεσμα. Και δράσεις ευαισθητοποίησης. 3 λοιπόν για την οδική ασφάλεια. Για την κυκλοφορία, άμεσα πρέπει να δοθούν κίνητρα για συνεπιβατισμό και νέες διαμοιρασμό οχημάτων σε συνδυασμό με νέους τρόπους μετακίνησης και στο κομμάτι το εργασιακό. Βλέπουμε τώρα ότι ειδικά στα αστικά κέντρα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο μέρος του κόσμου και της κυκλοφοριακή συμφόρηση, η οποία προκαλείται, η οποία είναι από και προς δουλειά, συγκεκριμένες ώρες. Εκεί πρέπει να επέμβουμε. Είτε αλλάζοντας λίγο τα ωράρια, κάνοντας κλιμακωτά ωράρια, είτε μπαίνοντας σε μια διαδικασία των commuting travel plans, δηλαδή να δώσουμε κίνητρα σε επιχειρήσεις και στους εργαζόμενους να αλλάξουν τον τρόπο μετάβασής τους από και προς τη δουλειά. Κάτι το οποίο ξεκίνησε και γίνεται στην Ευρώπη, πρέπει με κάποιο τρόπο, και αυτός ο τρόπος πρέπει να είναι κίνητρα προφανώς, να αλλάξουμε το μέσο μετακίνηση από το ΙΟΤΑΧΗ σε κάποιο άλλο πιο φιλικό, κυρίως στα μέσα μαζικής μεταφοράς. Και προφανώς η πρώτη πάντα παράμετρος στην κυκλοφορία είναι τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Σαφώς πρέπει να αποτελέσει προτεραιότητα και να κλείσουμε αυτό το λεκανοπέδιο της Αττικής. Και έχουμε αυτά τα προβλήματα κυκλοφορίας. Είναι εγκαταλελειμμένο και σε κομμάτι υποδομών μετά τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Δεν έχουν γίνει στην πραγματικότητα. Προφανώς έπαιξε ρόλο και η οικονομική κρίση σε αυτό, αλλά είναι εντελώς εγκαταλελειμμένο στις υποδομές. Είχαμε το πρόβλημα της μετακίνησης από τα μέσα μαζικής μεταφοράς στα ΙΟΤΑΧΗ κόσμου λόγω του κορονοϊού και της πανδημίας. Ένα ποσοστό το οποίο έχει μείνει. Και βλέπουμε τώρα ότι δεν μπορεί να εξυπηρετήσουν τα μέσα μαζικής μεταφοράς τον κόσμο ούτε σε θέμα άνεσης, ούτε σε θέμα, είναι πολύ παλιός ο στόλος, ούτε σε θέμα ταχύτητας, ούτε σε θέμα κόστους.
Άρα, μέσα μαζικής μεταφοράς και κίνητρα και στο να αλλάξουμε τον τρόπο μετάβασης από και προς τη δουλειά, αλλά και να μπουν με την τεχνολογία νέες υπηρεσίες συνεπιβατισμού. Κύριε Γεωργιάννη, ήσασταν η πρώτη Ελληνίδα πρωθυπουργός. Τι θα κάνατε λοιπόν κι εσείς σε αυτό το κομμάτι, τι θα λέγατε στον Υπουργό Μεταφορών, Υποδομών, Υπουργό Περιβάλλοντος, τέλος πάντων, σε ό,τι αφορά την οδική ασφάλεια? Θα μιλήσω με γνώμονα την ειδικότητά μου, τον τομέα τον οποίο εγώ αντιπροσωπεύω, και αυτός είναι ο χώρος των δεδομένων, ο χώρος της πληροφορικής και ο χώρος ενδεχομένως και των τηλεπικοινωνιών. Νομίζω ότι έχουμε πολλά να κερδίσουμε επενδύοντας στην αξιοποίηση όλων αυτών των δεδομένων, προκειμένου οι πόλεις μας να γίνουν λίγο πιο έξυπνες. Γιατί δεν είναι μονάχα οι πεζοί, δεν είναι μονάχα οι οδηγοί, οι κύκλων ή αυτοκινήτων, είναι και τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Ο συνδυασμός τους θα ήταν ευεργετικός. Δηλαδή, οι διαδρομές οι οποίες θα μπορούσαν να γίνουν εν μέρη με τα πόδια, εν μέρη με ένα λεωφορείο ή με κάποιο άλλο μέσο μαζικής μεταφοράς, να προωθηθούν δίνοντας στους πολίτες λόγους, να πάρουν μια τεκμηριωμένη απόφαση. Η γνώση θα είναι η δύναμή τους, να συμβάλλουν με τον τρόπο αυτό στο να γίνει η πόλη τους έτσι όπως την ονειρεύονται και την επιθυμούν. Πρέπει να γίνετε σύμβουλος του κ. Δούκα και δεν ξέρω αν κανένας από εσάς θα ξαναεκλεγόταν πρωθυπουργός, αλλά αυτό είναι μια άλλη κουβέντα. Σας ευχαριστώ πολύ για τη συζήτηση, είχε ενδιαφέρον. Ήταν το τελευταίο πάνελ του συνεδρίου. Ευχαριστώ όλους όσους αντέξατε και μείνατε μαζί μας. Νομίζω θα δώσουμε ραντεβού πάλι για του χρόνου. Σας ευχαριστώ πολύ.